Ελίσσαξε, έλα αριστερά σου, έλα δεξιά σου. Σαν πατή, άμα βγούμε τι. Λοιπόν, καλημέρα. Καλημέρα. Μπουλκουμέ. Καλημέρα. Τι κάνετε. Καλημέρα. Τι είναι, ρε Τζον, τι να κάνω. Δεν μπορώ να σε βλέπω έτσι. Εντάξει, χτίζεται η ομάδα. Τι... Ναι, χτίζεται. Εντάξει, ναι. Χτίζεται. Χτίζεται η ομάδα. Θα περιμένουμε τον Μπερμπάντοφ. Τι κριτική Τζόρνταν θα έχουμε σήμερα. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ την γκρινιά. Δεν κουστάρω. Δεν υπάρχει γκρινιά. Δεν κουστάρω γκρινιά. Κριτική δεν είναι. Αυτό δεν λέτε. Κριτική κάνουμε. Κριτική κάνουμε, δεν λέτε. Εντάξει, ένα ντέρμπι χάθηκε τώρα, ένα μηδέν. Όχι, δεν χάθηκε. Κι άλλο ντέρμπι θα χαθεί, κι άλλο μικρό ματς θα χαθεί. Πολλά θα χαθούν. Και τι έγινε. Όταν είσαι σε λάθος δρόμο, στο μονόδρομο όταν μπει, δεν υπάρχει περίπτωση να μην φας κλίσεις αφού είσαι στο μονόδρομο. Οι παραβολές ξεκίνησαν. Σκληρή κριτική από Τζόρνταν. It's gonna be a long, long night. Θα κάνει κριτική σε λάθος άτομα. Όχι σε λάθος άτομα. Ως γνωστόν, μετά από καιρό, αφού είδαμε 5 μήνες την ομάδα καλά, μπορούμε να βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα. Χτίζεται. Όχι. Εσείς κρίνετε, κατακρίνετε μάλλον από την πρώτη μέρα. Ναι. Ένα πράγμα το οποίο δεν είναι τιμίο και σωστό. Πρέπει να δούμε λοιπόν. Σκέφτηκες ότι έχουμε οξυδέρκεια. Πώς? Έχουμε μια ποδοσφαιρική οξυδέρκεια. Ναι. Όπως θα πούμε και για την οξυδέρκειά σας, με τον κάνατε τερματοφυλακάρα το Βελίδη και εγώ σας είπα ο Ζουμπάς και είναι απαγορευτικό να τον παίρνει την Πέμπτη για να τον βάζει την Κυριακή. Έγκλημα μεγάλο. Στα παγκόσμια αγωνικά δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Τι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Είπε ότι είναι καλός τερματοφύλακας. Δεν είπε ότι έπρεπε να πέσει. Πότε είναι καλός τερματοφύλακας. Πότε, πού είναι καλός τερματοφύλακας. Δηλαδή πήραμε έναν τερματοφύλακα. Γιατί ο άλλος έκανε λάθη. Και μόλις το παιδί έπαιξε και ήταν από τους κορυφαίους, τον βγάλαμε και φέραμε έναν άλλο που κάνει χειρότερα λάθη. Βρε, αυτό ας πάρουμε κι άλλο τερματοφύλακα. Δεν έχω λόγο να μαζί σου. Μαζί σου είμαι, ρε. Κι εγώ. Πάμε στους χορηγούς. Α, ξαφνικά ξέμεινες λοιπόν, πάμε στους χορηγούς. Πάμε στους πορηγούς. Θα πάμε. Όχι πορηγούς. Μην τελειάσαν τον κόκκινο. Χορηγούς. Πορηγούς. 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 Γιατί έχουμε να πούμε πολλά μετά. Θα πούμε είμαστε ότι σκασμένοι, όχι από την ήττα. Η ήττα είναι στο πρόγραμμα. Ναι. Όταν παίζεις μπάλα, την κακή εμφάνιση. Είναι η νίκη, η ήττα και η ισοπαλία. Δεν παίζεις μόνο σου, θα παίξεις και με τους άλλους. Και οι διακοπή. Παίζουν και οι άλλοι. Ποιος και η διακοπή. Ναι. Λοιπόν, όταν χάνεις όμως με τέτοιο τρόπο, και όταν βλέπεις λοιπόν δεν υπάρχει προοπτική. Εάν δεν αλλάξει αυτό το πράγμα, τι κάνει. Θα σου νομίζω πω τι ότι η ποδοσφαιρική σοφία μπήκε στον χώρο. Δεν ναι, ναι, φυσικά. Ναι. Δεν το πιστεύω. Φυσικά. Είχαμε και άλλα μάτς, είχαμε Ολυμπιακό Ξάνθη, είχαμε την ήττα της Άρσεναλ με την Τζέλσι. Είχαμε την καλύτερη φετινή εμφάνιση του Παναθηναϊκού. Ναι, πολύ καλή εμφάνιση του Παναθηναϊκού, με 0-2 από τη Λεβαδιά. Είχαμε τον Μπερμπάτο, τον Ιβάν Σαββίδη να λέει μεγάλη δήλωση. Θέλω ο Μπερμπάτοφ να είναι στον ΠΑΟΚ και θα μείνει στον ΠΑΟΚ. Οπότε χάνει το στίγμα. Κωστή. Έξω από το ΆΚΑ, το είπε μπροστά στις κάμερες. Πριν το μάτσι μετά. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει εμένα τι είπε ο Σαββίδης, εγώ το πιστεύω αυτό που είπε ο Σαββίδης. Εάν τον πάρει από παίκτη και το βάλει σε πόστο, το χάνει το στοίχημα. Αφήγει από παίκτη. Κοίταξε, μην με κάνει κολοτούμπα τώρα, μην με κάνει γυριστή τώρα. Δηλαδή, όταν του πει παιδί μου, κάνει για μπάλα. Γύρνα τώρα εδώ. Αν το κάνει αυτό που δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνει, θα το κάνει μετά το καλοκαίρι. Τώρα δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα είναι στο αγωνιστικό. Πολύ καλό άνθρωπο. Θα βρίζουν τώρα όλοι που έχουν και θα το πει. Μπερμπάτο. Πολύ καλό άνθρωπο. Λοιπόν, ο Μπερμπάτο έπαιξε για την ομάδα του. Έπαιξε για την ομάδα γιατί μόλι τον έβαλε center for μέσα στην περιοχή. Πήρε την κατοχή ο Πάουκ. Πήρε την κατοχή ο Πάουκ μετά. Και ύστερα που ήταν εύκολο να γίνει το 1-1 πολύ προσιτό, πήγε και αποβλήθηκε ο Μπερμπάτο. Πολύ καλό άνθρωπο ο Πάμε στο hardball λοιπόν. Λοιπόν, στο hardball είναι σε εξέλιξη ο διαγωνισμός μυρίπας. Είμαστε στους 16 και στο Europa League και στο Champions League. Νοκάουτ ένα παιχνίδι ακόμα μέσα στο Europa. Αλλά τελικά προχωράει να πούμε. Θα έχουμε κάνα 2 μήνες ακόμα μέσα στο τελικό. Ο τελικός και τα έπαθλα, η τελική μάλλον και τα έπαθλα, στο Champions League είναι 1000 ο νικητής. Και στο Europa League είναι 500 ο νικητής. Είναι τέλειος διαγωνισμός, παιδιά. Μπορείτε να πάτε εκεί να βλέπετε πώς παίζουν πραγματικά την πυρίμπα αυτή την. Τη γνήσια, τη θηλυκή πυρίμπα που λέμε. Όπως την παίζεις εσύ. Λοιπόν, και εγώ έγινα καλός. Εντάξει, υστερώ βέβαια κοντά σε κάτι. Φυσικά. Υστερείς. Εγώ ας πούμε είμαι καθηγητής, υπάρχουν και οι Πρίτανες εκεί πάνω στο βάθος. Κάτσε, είπες την Τζόρνταν, τη γνήσια, τη θηλυκή. Θηλυκή πυρίμπα. Δεν υπάρχει ας πούμε τριάρια, κατεβάζεις τριάρια. 3-4-5. Δεν ξέρουμε. Για όσους ξέρουν. Όλη η Ελλάδα παίζει μπυρίμπα, να ξέρεις. Απαιτώ να πάρει. Κάποτε κοροϊδεύαμε αυτό το παιχνίδι. Απαιτώ να πάρει η μάνα μου τηλέφωνο και να το κάνει. Αν 20 λεπτά να πούμε τους χορηγούς, το καμίσαμε τη μάνα. Έγινε. Πάμε πιο γρήγορα. Λοιπόν, επίσης, μαγαζί, μαγαζάρα δεν χρειάζεται να βρούμε. Σπορ καφέ πολυτελείας εκεί πέρα. Πηγαίνει ο κόσμος, ευχάριστες παρουσίες, καθαρά ποτά, όμορφες παρέες. Προσωπικότητες μεγάλες και μικρές και από μωρά 17 χρονών 18 μέχρι είπαμε μεγάλες ηλικίες. Έτσι. Λοιπόν, προχθές ήταν και 2 πρόεδροι ποδοσφαιρικών ομάδων εκεί πέρα. Δεν μπορώ να σου πω. Πες το να λιποθυμίσω. Πες όχι, το, πες το. Τον ένα από τους 2. Από τις μεγαλύτερες ομάδες της χώρας. Πρόεδρος. Δεν χρειάζεται να πω παραπέρα. Από λοιπόν. Τις μεγαλύτερες. 2 πρόεδροι από τις μεγαλύτερες ομάδες της χώρας ήταν στο hardball. Σε ποιο άθλημα. Τώρα δεν έχει σημασία. Ας πούμε ο ΠΑΟΚ ή ο Άρης ή ο Ολυμπιακός, ας πούμε ο Παναθηναϊκός,
Έχουν αθλήματα πολλά από πίσω. Τέλειστε. Άρα μπορεί να είναι στο ποδόσφαιρο. Γι' αυτό το ρώτησα εγώ. Στο τάβλι. Στην Πυρίμπα. Ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ στην Πυρίμπα ήταν να δει το τουρνουά. Κάνεις λάθος για επαγγελματικά ραντεβού. Ένα μισάωρο θα πούμε τους χορηγούς. Λοιπόν, πάμε στο κομμωτήριο. Στο κομμωτήριο Έφη. Βλέπω είναι... πήγες. Σε φτιάξανε εκεί. Πηγαίνω τακτικά, πολύ ωραία. Το φρύδι, το μεσόφρυδο, το ένα το μονό, το έκανες δύο φρύδια. Καθαρισμό είναι για κάθε εβδομάδα. Πρέπει να κάνουμε καθαρισμό. Τα φτιάζει καθάρισμα. Βεβαίως. Λοιπόν, ο Αμαζόνιος από μέσα. Είναι ναι. Στην Ολύμπου, ο ναι. Δός Ολύμπου. Ναι. Στο 23 είναι το ένα, στο 31 είναι ο άλλος ο χώρος. Το κομμωτήριο είναι στο 23. Έχουμε κούρεμα, τάλιρο, 5 ευρώ. Ναι. Αντάβγες, βαφή, ξέρω εγώ, περμανάν, τα υπόλοιπα όλα είναι Ολύμπου 23. Στο Ολύμπου 31, στον άλλο του χώρο, ένα πολύ ωραίο χώρο, καταπληκτικός, εκεί είναι χώρος αισθητικής που λέμε, μανικιούρ, πεντικιούρ, τζελ, συντήρηση, τζελ, πώς τα λένε αυτά. Τι είναι το τζελ, ξέρεις. Μήπως ξερονομείς. Αυτά είναι γυναικεία. Ναι. Εσύ δεν πας εκεί. Εγώ στο πάω μόνο για μασάζ εκεί πέρα. Εκεί δεν ξέρεις πάνω τι. Κυρία, πείτε του τι είναι το τζελ να έρχεται να το λέει. Δεν ξέρεις τι είναι το τζελ. Τι είναι, κάτι με τα νύχια πρέπει να είναι αυτό. Πώς είναι το τζελ που φας. Το τζελ τι είναι. Το τζελ στα μαλλιά αυτό δεν είναι. Όχι, ζελέ είναι αυτό. Ζελέ, αρέσει. Όχι, λέει ζελέ είναι, λέει ο άλλο. Το τζελ στα αγγλικά δεν είναι. Πέσει τη διεύθυνση. Από τρίχωση και τόνα και τάλο είναι. Τζελ και ζελέ, παιδιά, το ίδιο. Πείτε κάτι. Τζελ και ζελέ. Το ίδιο. Ο Λίπου 23, ο Λίπου 31, παιδιά, πρέπει να πάτε εκεί πέρα. Πάρτε τον κυρία τηλέφωνο. Ζελέ, τρώνε. Ζελεδάκι. Είναι πολύ ωραίοι οι χώροι. Και φθηνά και καλά. Και μασά μισή ώρα, μόνο ένα δεκάρικο, παιδιά. Να νιώσετε άλλοι. Έτσι, όπως θα δούμε στο βίντεο. Πετκανίτσας, φίλος. Έτσι. Αύριο θα πάω από εκεί. Πάω να βγάλω μια σειρά από κλειδιά. Σειρά από κλειδιά. Ναι. Χρηματοκιβώτιο, γραμματοκιβώτιο. Όχι, δεν χρηματοκιβώτια. Ναι. Τι. Από τις πόρτες, τις εξώπορτες, από τα αυτοκίνητα. Μομιλάζερ και τα λοιπά. Ναι. Μάλιστα. Πού είναι? Όλα μαζί. Είναι στην Δελφών με μπότσαρη. Ναι. Γωνία περίπου. Ναι. Εδώ. Ναι. Υπάρχει και χώρο στάδμευση εκεί πέρα. Έτσι. Έτσι. Στη ζούλα που λέμε. Έτσι. Λοιπόν, πέρασα προχθές το βράδυ από εκεί πέρα, ήταν κλειστό. Έτσι. Καταπληκτικό μάστορα. Με τον που το βλέπει το αυτό, ξέρει πώς ασχοληθεί. Λοιπόν, να πω για τον βελονιστή, τον Γιάννη τον Πανιώτη, ο οποίος θα πάρει τον Μπερμπάτοφ, γιατί δημιουργεί και στους ανθρώπους που έχουν πολλά νεύρα, κάνουν και αυτοί βελονισμό. Κάνουν βελονισμό για αντιστρες. Πολλοί δεν κοιμούνται το βράδυ. Είναι η κάρτα του σήμερα έδειξε πολλά. Αφού ο Τζιόλης. Κάτσε λίγο. Αφού ο Τζιόλης ηρεμεί το παιχνίδι, τον Μπερμπάτοφ, γιατί μπορεί να τον ηρεμήσει ο Τζιόλης. Η κάρτα του έδειξε πολλά σήμερα. Είναι μόλις η δεύτερη κόκκινη κάρτα που παίρνει αυτός ο παίκτης στην καριέρα του. Ναι, δεν ξέρω. Έδειξε πολλά σήμερα η κάρτα. Βεβαίως. Σας λέει, δεν σας γουστάρω. Ναι, βοδιά, δεύτε, η μία ήταν στην Λεβερκούζεν. Με τη Λεβερκούζεν. Θα πάει, είναι για τα ξυλοκερατιά Κιλκής ο Μπερμπάντοφ. Αφού πρώτα το πάρει ο βελονιστής, ο Γιάννης ο Πανιώτης στην Εγνατία 63, τον περάσει να πούμε έτσι να χαλαρώσει λίγο. Παιδιά, θα κάνετε βελονισμό. Υπάρχει, εγώ δεν το ήξερα, πολύ μεγάλη μερίδα κόσμου που δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ. Έχει αϊπνίες. Πάει να κοιμηθεί, δεν κοιμάται. Δεν μπορώ. Εγώ το κάνω καιρό. Αυτό τον καιρό δεν μπορώ. Εγώ δεν το ήξερα. Με λέει ο Πανιώτης, φέρ' τους για βελονισμό, γιατί η αϊπνία, κρίσης πανικού και όλα αυτά μπορεί να τα ξεπεράσεις. Λοιπόν, φίλος είναι, έκτος όροφος είναι, χτυπάς στο κουδούνι, παπ, επάνω. Πορφύρα. Κυρία Μέρη, θα πληρώσει το τραπέζι τώρα ο Τζόρνταν. Θα πληρώσει η κυρία Μέρη, το χάρι το στίγμα. Εκτός από μένα το είπε και ο πρόεδρος. Ποιος πρόεδρος? Ο Σαββίδης. Τι είπε? Μένει ο Μπερμπάτοφ. Άμα θέλει. Για να μείνει ο Μπερμπάτοφ πρέπει να φύγει ο Τούντορ. Ή ένα θα μείνει ή ο άλλο. Δεν γίνεται να μείνει. Καταρχήν είναι πληρωμένο ο Μπερμπάτοφ. Πληρωμένο είναι. Εντάξει, δεν ξέρω τι είναι ο Μπερμπάτοφ. Πάντως ο Μπερμπάτοφ σήμερα έδειξε ότι θα μείνει. Πιθανό είναι να φύγει ο Τούντορ. Ναι, άμα φύγει ο Τούντορ μένει ο Μπερμπάτοφ. Και θα έρθει ο Γεωργιάδης να κοντσάρει τον. Δεν υπάρχει περίπτωση ο Γεωργιάδης. Θα έρθει ο Σιόλης, θα έρθει. Ποιο ο Τερμιτζάκης. Να το πω τώρα που θυμάμαι για τη Βέρεια. Ναι, πες το. Εθεάθη ο Βρίζα. Με το Χριστόπουλο μαζί στο αυτοκίνητο. Το Γιάνναρο. Γιάννη Χριστόπουλο. Ναι. Τελείωσε. Παίρνει προφανώς, πιθανόν δηλαδή, μάλιστα. Παίρνει η Βέρεια το Χριστόπουλο. Λοιπόν, στην Πορφύρα πηγαίνετε τους και κάνετε όλες τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις, πέρα από τις μέρες που πηγαίνετε για τους μεζέδες και τα ψάρια. Και 10 ευρώ το άτομο είναι 1 ευρώ ο καφές. Δηλαδή για μνημόσυνα, για κηδείες, για 40, για ιστορίες, έτσι. Επίσης μπορείτε να κάνετε αραβώνες, γάμους, εκεί είναι πάρα πολύ καλές και προσιτές τιμές και πάρα πολύ καλό περιβάλλον με ανανέωση του εσωτερικού χώρου κτλ. Λοιπόν, και το Daily Way, εκεί στην Αγίων Πάντων, δεν ήρθες. Εγώ δεν ήρθε στην Daily Way. Πήγα μια φορά, δεν πήγα προσωπικά. Εγώ κατέβασα έναν δικό μου που είχα πει δύο σάντουιτς. Απέναντι έχει φανταστικά πλάτη. Πράγματα. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ καλή, μεγάλη ποικιλία από κρεατικά και πολύ καλές καβιάρ και σαλάτες. Δηλαδή κάνει κάτι
κάτι πικάντικα, κάτι αυτά. Ακόμα και για δίαιτα, άμα θες να πας. Δηλαδή παίρνεις ένα λουκανικά και μικρό και αμολάς τη σαλάτα περισσότερο. Λες, παίρνω τη σαλάτα. Πάτε, πάρτε τηλέφωνο, έχει για όλα τα γούστα πράγματα. Πάμε το βλέπουμε, πάμε το βλέπουμε. Στην Καντέμι πήγες τελικά στην Κατερίνη, έχασε ο Πιερικός. Όχι, με πήρε τηλέφωνο ο προπονητής, μιλήσαμε. Μου λέει, θα έρθεις Κατερίνη, λέω, είσαι αίτητος. Δεν μπορεί να έρθω εγώ και να κάνεις καμιά ήττα και με θεωρείς. Και έχασε τελικά. Έκανε. Τώρα την Τετάρτη θα πάμε με τον γιατρό τον Ηρακλειδέα. Πιερικός εγγυνιακός κύπελο ΕΠΣ Κατερίνης. Κατερίνης. Θα πάμε να τσιμπήσουμε εκεί να δούμε. Θα αν θες έρχεσαι. Είσαι καλεσμένος στη ρεβάνς του 2-1 του Εγινίου. Μάλιστα. Λοιπόν, διάλειμμα, βλέπουμε τους χορηγούς, μπαίνουμε βολίδα, ανοίγουμε γραμμές και λέμε ότι γουστάρουμε. Πάμε. Παραδείγματι. Θα... Harlem shake. Θέλεις να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sport Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με πόνους. Δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sport Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου όμως, ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας. Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομμωτήριο Εφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Αντάβιες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομμωτήριο Εφη. Ολύμπου 23-231-0515-017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Εφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Εφη. Ολύμπου 31. 2-31-0-555-703. Πίνασες και βαρέθηκες στα ίδια και τα ίδια? Τα τετριμένα, τα κοινότυπα, τα καθημερινά? Σου ήρθε η λιγούρα και γουστάρεις κάτι γρήγορο, ποιοτικό και αξεπέραστο? Θα πας στο Daily Way. Ένα καινούριο μοντέρνο γυράδικο στη Δυτική Θεσσαλονίκη που εκτός από φανταστικό γύρο με 50% λιγότερα λιπαρά μπορείτε να δοκιμάσετε νέες πρωτότυπες, φρέσκες συνταγές και πιάτα που θα σας εκπλήξουν. Όπως το Daily Toast, δηλαδή δύο καλαμποκίσιες πίτες που τοστάρονται με σος φέτας, bacon, κούντα και γύρο ή ό,τι όλο θέλεις. Τορτίγες, κλαμπ με γύρο, hot dog και για τους fitness, daily σαλάτα με μαρούλι, ρόκα, σπανάκι, μανούρι, μανιτάρια πλευρό τους, καραμελωμένα κρεμμύδια, κρέμα βαλσάμικου, ελαιόλαδο και κρουτών. Αν αργήσουμε στην παράδοση, πάνω από 30 λεπτά δώρο μία πέψη 1,5 λίτρου. Daily Way, Αγίων Πάντων 28 και για παραγγελίες 2-31-0-510-045. Θα εξιτάρεις τον ουρανίσκο σου. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γαριδό, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακή, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επιδαύρου 30, κάτω Τούμπα. Στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιά και συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλακρέ με μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 2310 922 710.
Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού του ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να επωφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Ο βελονισμός αποτελεί την πιο αξιόπιστη ιατρική θεραπεία σε παθήσεις του μυοσκελετικού όπως οσφιαλγία, αυχεναλγία, αρθρίτιδες, ρευματοπάθειες, σε παθήσεις του νευρικού συστήματος, ημικρανίες, αϊπνίες, στρες, άγχος και κατάθλιψη. Ο βελονισμός είναι ιδανική θεραπεία για άτομα τα οποία θέλουν να χάσουν βάρος, καθώς μειώνει την όρεξη και τη βουλιμία. Ενεργοποιεί το μεταβολισμό, οδηγεί την ψυχική ηρεμία και προκαλεί τοπική λιπόλυση και σύσφυξη. Με το συνδυασμό βελονισμού, ισορροπημένης διατροφής και σωματικής άσκησης, τα αποτελέσματα είναι άμεσα και ορατά. Ο βελονισμός αποτελεί ιδανικό σύμμαχο σε όποιον θελήσει να διακόψει το κάπνισμα γρήγορα, χωρίς πόνο και παρενέργειες. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 231-082-400. Παρακαλώ! Κλειδαράζει εκεί. Είμαι ανατολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε! Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε, ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρος στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύ εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Όχι μόνο θα σε κλάσει. Θα δούμε. Θα σε χέσει κιόλα. Βγήκαμε. Μίλα, ρε φίλε. Μίλα, πες, βγαίνουμε. Μιλάω με τον άλλο. Εμένα. Ναι, σένα. Εγώ δεν είμαι σαν κάποιους άλλους που θέλουν να τους κλάσουν, να τους χέσουν, να τους κατουρίσουν, να τους κάνουν. Κατάλαβες. Εγώ φεύγω. Άμα χρειαστεί. Ή τον λέω κάτι και πάμε. Του περπατάμε. Δεν ξέρω, ρε. Ναι. Εγώ το μάτι μου το έμπειρο λέει ότι δεν. Τώρα, δεν δούμε. Είναι τη ώρα, δεν είναι του κόσμου. Δεν θα κάνουμε, θα χαλάσουμε την αισθητική των τηλεθεατών. Λοιπόν. Να πω δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι, γιατί είναι φρέσκο, δύο κουβέντες. Η ΑΕΚ σήμερα, έτσι όπως ήταν η υφή του παιχνιδιού, χρειαζόταν έναν έξυπνο ΠΑΟΚ για να μείνει πίσω στο σκορ. Δηλαδή, ο Πογκέτ για λίγες φορές φέτος, μάλλον τις λίγες φορές φέτος που διαχειρίστηκε την ΑΕΚ σε κατακτητικό παιχνίδι, δεν πήρε αποτέλεσμα. Δηλαδή, με Λεβαδιακό, με Τρίπολη, δεν θυμάμαι με κάποιες ομάδες που η οποία ήταν φαβορή ΑΕΚ, ποτέ δεν πήρε αποτέλεσμα, δυσκολεύτηκε. Και να πω ότι έτσι όπως ξεκίνησε το παιχνίδι με την κατοχή μεγάλη της ΑΕΚ, περίμενα από τον ΠΑΟΚ να κάνει το αυτονόητο. Θα κοπώ. Να κάνει το αυτονόητο. Δηλαδή την κόντρα που βγάζει με τον Ροντρίγκες που βγαίνει κατά λάθος, να είναι οργανωμένη. Δηλαδή, στην κόντρα που βγάζει με τον Ροντρίγκες είναι από ένα λάθος αυτού του κακού center back του Άρθρο. Ωραία. Περίμενα λοιπόν τον Μακ, τον Ροντρίγκες και κάποιους από τον Κίτσιου ή τον Κοροβέση έναν και κάποιο χαφ να βγάλουν κόντρες. Γιατί ήταν πολύ σφιγμένος ο ΠΑΟΚ πίσω. Ήταν πολύ πίσω οργανωμένος στο αμυντικό του παιχνίδι. Δεν το είδα αυτό. Όποιος διαφωνεί ή όποιος ακούει και διαφωνεί, εδώ είμαστε όταν ανοίξουμε γραμμές. Αντίθετα, κάνει τον γκολ στον αέρα η ΑΕΚ και στο δεύτερο ημίχρονο πηγαίνει ο ΠΑΟΚ να παίξει το 4-4-2. Εκεί το πιο λογικό είναι να γίνει το 2-0, το 3-0, γιατί ο ΠΑΟΚ δεν έχει τα ανάλογα χαφ,
κάποια στιγμή στο πρώτο ημίχρονο έχουν μεγάλωσει και οι αποστάσεις. 4-4-2 δεν παίζουν στην ίδια ευθεία. 4-4-2 είναι. Όταν παίζει ο Μπερμπάτοφ με τον Κλάους είναι 4-4-2. Παγκοσμίως είναι 4-4-2. Με δύο ίδιου τύπου center for. Δηλαδή. Όχι. Δεν παίζουν δίπλα-δίπλα. Όχι. Και αν άρεσε ο Αλέξης Σπυρόπουλος. Δεκάρι ήταν. Φέρτη μου. Σαν δεκάρι ήταν. Ναι, δεν ξέρω τι σαν Μπερμπάτοφ. Ο Μπερμπάτοφ είναι for περιοχή. Ο Μπερμπάτοφ πήγε φόρ περιοχή. 4-4-2 στην Ελλάδα, τόφιο, αγνό, αμόλυντο, εγγλέζικο, ναι, κοστί. Ναι. Δεν παίζει κανείς. Έπαιξε λίγο πιο πίσω. Έπιασε λίγο πιο πίσω ο Μπερμπάτοφ. Λίγο πιο πίσω ο Μπερμπάτοφ. Σαν δεύτερο φόρ όμως. Γιατί δεν έκανε τη μεγάλη κίνηση να κατέβει πίσω, να πάρει την μπάλα 5 μέτρα μετά το κέντρο, να κάνει τη μεγάλη απόσταση. Ήταν κοντά στον Κλάους. Ποιος ήταν ο Κλάους? 2-3-5 μέτρα πιο μπροστά. Είναι κλασικό 4-4-2. Πολύ καλό. Λοιπόν. Γιατί βγήκες εσύ και με διακόπτης? Πες μου. Όταν κάνει η ΑΕΚ τον γκολ και περιμένει η ΑΕΚ πίσω με τον ΠΑΟΚ 4-4-2 και ο ΠΑΟΚ σήμερα βρήκε μια κακή ΑΕΚ, ήταν και οι δύο κακές οι ομάδες, εγκληματεί ο Μπερμπάντοφ που όταν βγάζει τον Κλάους, βάζει τον Ζάιρο μέσα και του λέει μπες στο κουτί φίλε. Εγώ έχω την μπάλα στα πόδια μου. Εγώ κάνω πλεονέκτημα. Εκεί ήταν 4-4-2. Σε ποιον το λέει στο κουτί, στο Ζάιρο? Όχι. Α, στον Μπερμπάτοφ. Στον Μπερμπάτοφ ουσιαστικά του λέει έβγει ο Κλάους, μπαίνει ο Ζάιρο, μπαίνει μέσα στο κουτί. Εκεί πάνω λοιπόν. Εκεί το σύστημα. Για να σου αποδείξω ότι και πριν δεν ήταν 4-4-2. Εκεί βάζει 4-2-3-1 γίνεται. Μπράβο, ήταν ακριβώς το ίδιο αλλά με το προηγούμενο. Δεν άλλαξε τίποτα. Τον βάζει στο κουτί μέσα. Ενώ στο 4-4. Deformation. Ενώ στο. Κάνετε λάθος. Είναι 4-4-2. Καθαρό με Μπερμπάντοφ Κλάους. Απλά ο Μπερμπάντοφ. Βρήκαν βγαίνει... τις ίδιες θέσεις με προηγουμένως. Τις ίδιες θέσεις είχαν μετά την αλλαγή του Ζάιρο. Θες 4-2-3-1 με Μπερμπάντοφ δεκάρι. 4-2-3-1 ήταν καλά σου λέει. Θες 4-2-3-1 με Μπερμπάντοφ δεκάρι. Δηλαδή το δεκάρι την πουτάρα την περιοχή δεν την πατάει στο 4-2-3-1. Ο συγκεκριμένος δεν την πατάει. Αλλά αυτό είναι Καριόλης. Και δεν φταίει το σύστημα. Φυσικά, και μπερδευόμαστε τώρα και μαλώνουμε. Είναι 4-4-2. Είναι 4-2-3-1. Πάρ' το όπως θέλεις. Αυτός λοιπόν κάνει την πασούλα ξανά την περιοχή, κάνει τα φάουλ τα επιθετικά, δείχνει δυσανασχέτιση. Και βγάζει λοιπόν τον Κλάους, ο προπονητής του, και βάζει μέσα τον Ζάιρο στην πλευρά αριστερά. Καλά τα λέω. Ναι. Πολύ ωραία. Καλά. Σταμάτα, εσύ και τον άλλο. Καλά. Ναι. Και εκεί που είναι ο ΠΑΟΚ, με κατοχή μπάλας, σε ένα στυλ που βολεύει τον ΠΑΟΚ, να παίζει ο Μπερμπάντοφ με κατοχή μπάλας, πάει και αποβάλλεται. Είναι κολόπεδο είναι ή δεν είναι? Αυτά ναι, και ο Γκαρσία όταν τα έκανε. Είναι δεν είναι. Και ο Γκαρσία όταν τα έκανε. Το εγώ του, σαν τον Γκαρσία. Όχι, ρε φίλε. Τώρα δραστικά μέτρα. Ή τον διώχνει. Άστα ρε. Ή τον διώχνει. Θέλω να είναι στον ΠΑΟΚ και θα μείνει στον ΠΑΟΚ. Ωραία, άρα διώχνει τον προπονητή. Είναι δεδομένο. Είναι δεδομένο. Άρα αυτό το τομάρι το ποδοσφαιρικό με τον άλλο τον προπονητή πρέπει να πάει στην περιοχή, να φάει τον Κλάους, άκουδο, να φάει τον Κλάους και να μπει φορτώνεται. Και θα το δούμε με τον νέο τον προπονητή. Και θα κερδίσει το στοίχημα εσύ, καιρό και τα λοιπά. Εγώ λέω ότι 15 προπονητές να έρθουν στον ΠΑΟΚ, αυτό το παλιωτόμαρο μπάλα δεν θα πέσει. Ναι, ναι. Εντάξει, εγώ το λέω. Εγώ λέω κάτι αυτό άλλο. Το τομάρι το ποδοσφαιρικό που σας δουλεύει να πούμε. Ναι, αυτό το ταγάρι, δεν δουλεύει. Εγώ το λέω. Θα το βγάλουμε και αυτό. Είναι το είναι αυτό που λες, αλλά εντάξει τώρα μέσα στο μπάχαλο δεν νομίζω ότι θα το είδε ο διαιτητής. Εντάξει. Από ένα φίλο. Ναι, αλλά αυτό όμως να το έλεγες, αδερφέ, είσαι ωραίος. Ωραίος. Ναι, και εγώ το είδα. Ερώτημα. Το είπες αυτό με την Καλονή που δίνει 2 λεπτά. Ναι. Άκου λίγο. Είναι τη Βέρεια, συγγνώμη, είναι τα 2. Τα έχω εδώ πέρα σήμερα. Γιώργο, Ασλαμά και. Δεν μου λες. Α, μισό λεπτό. Μετά την αλλαγή. Μετά την αλλαγή του Τζιόλι. Ποιος πήγε αρχικό στον ΠΑΟΚ? Ο Τζαβέλας. Που καταντήσαμε. Όχι, τι λες ρε, στην αλλαγή τα σημειώνω αυτά. Βγαίνει ο Τζιόλις. Στο Τζιόλι παραμένει ο Θανασιάδης. Τι είπες τώρα? Βγαίνει αλλαγή ο Τζιόλις. Ναι, μπαίνει ο Μπερμπάτοφ. Ποιος ήταν? Παραμένει ο Θανασιάδης. Όταν βγαίνει ο Αθανασιάδης στο 70. Τον παίρνει ο Τζαβέλας. Όχι, στο 70, συγγνώμη εγώ. Στο. Έλα ρε. Ναι. Πού είναι το αλλαγή, το Αθανασιάδη αλλαγή, μωρέ, εδώ την έχω. Το Αθανασιάδη αλλαγή είναι ναι. Στο 70, μπαίνει ο Ζάιρο. Ναι. Μπράβο. Ναι. Εκεί γίνεται αρχηγός του Τζαβέλας. Ο Γιώργαρος. Ποιος πρέπει να γίνει αρχηγός? Κουίζ. Μπερμπάτοφ. Ήδη έγινε.
Κάτσε ρε φίλε, αυτά καθορίζονται στην αρχή. Τι να σταματήσω ρε τώρα. Απ' την αρχή ρε λένε ποιοι είναι αρχήτες. Ας το προηγούμενο λίγο Νίκο. Τι προηγούμενο λίγο. Τα ξέρετε όλα τώρα. Σ' ακούω ρε τα γάρι, σ' ακούω. Λοιπόν, πρώτον. Θα πούμε και για τα άλλα μάτς. Καταρχήν να πω μια κουβέντα πριν ξεκινήσω για το μάτς. Για τον Κουντογιαννίδη τον... Τον ηθοποιό. Ξοπαδός είναι, τι περίμενες να πει. Λοιπόν, α, τι είναι αυτό. Είπε ότι ο ΠΑΟΚ δεν είναι μεγάλη ομάδα, είναι μια επαρχιακή ομάδα. Όταν κατεβαίνει στην Αθήνα. Καλά, η Θεσσαλονίκη βασικά. Παιδιά, λοιπόν. Εδώ να κάνουμε ξέρω, κάτι. Ψέματα είπε. Επαρσία, η Θεσσαλονίκη είναι επαρσία. Έτσι, Αθήνα είναι μόνο η Ελλάδα. Όχι. Κοιτάξτε μούτρα. Ό,τι δεν είναι πρωτεύουσα, κοιτάξτε, είναι επαρσία. Μούτρα, κοίτα μούτρα. Εγώ λέω ότι εγώ είμαι χωριά της, ρε. Σηκώρησε και το φρύδι. Μου ήρθες με αυτή την μπλούζα. Το πέρε φίλε, το πέρε διαφορετικά. Το πέρε προσβλητικά για τον ΠΑΟΚ αυτό το πράγμα, κατάλαβες. Με τρέπεσε λίγο. Πες μας τα χάρη την ποδοσφαιρική σου άποψη. Εγώ θέλω να πω για τον Κουντογιαννίδη πρώτα. Τι είπε ο Κουντογιαννίδης. Ότι ο ΠΑΟΚ όταν κατεβαίνει στην Αθήνα δεν είναι μεγάλη ομάδα, λέει καταρχήν. Είναι μικρή ομάδα. Είναι μια επαρχιακή ομάδα, είπε. Καλά, είπε. Λοιπόν. Ψέματα είπε. Εγώ θέλω να πω ότι η επαρχιώτης είναι ο Κουντογιαννίδης. Ναι. Γιατί πήγε στην Αθήνα εδώ και 30 χρόνια, 40 ναι. Και έμεινε επαρχιώτης. Είναι ένας πόντιος που δεν έχει κάνει θεραπεία. Για το λόγο γιατί έχει πάει στην Αθήνα αυτός ήδη από τότε πρέπει να κάνει θεραπεία. Και δυστυχώς για αυτόν επαρχιακή και μικρή ομάδα είναι μόνο η ομάδα του. Ναι. Που εδρεύει σε μια συνοικία των Αθηνών, Νέα Φιλαδέλφια, που το πιο ψηλό σπίτι είναι τριόροφο εκεί πέρα. Πρόσεξε να δεις. Έχει φουντάρει τρεις κατηγορίες κάτω. Ναι. Είναι τόσο μικρή ομάδα αυτή που υποστηρίζει. Είπε επίσης ότι ναι. Το ελληνικό ποδόσφαιρο. Είναι στημένο. Ναι. Δεν πάει στο γήπεδο γιατί είναι στημένο, λέει χρόνια. Ψέματα, δεν μας είπε όμως όταν έπαιρνε το πρωτάθλημα η ΑΕΚ τότε με καρά Μελισανίδη, Εθεάδη στη Φιλαδέλφια να πανηγυρίζει. Ναι. Τότε δεν ήταν στημένα. Όχι. Λέει από ανέκαθεν ήταν στημένο. Ναι. Μόνο του το λέει. Ναι. Οπότε κάνει μια κολοτούμπα εκεί πέρα ναι. Ο Κουντογιαννίδης ναι. Και λυπάμαι για τον Κουντογιαννίδη γιατί ναι. Έβαλε απέναντί του 2 εκατομμύρια κόσμου τώρα. Όχι, πού είναι 2 εκατομμύρια. Η οπαδή του ΠΑΟΚ. Πού είστε 2 εκατομμύρια. Του Ολυμπιακού πώς είναι. Βγάλτε, εσείς βγάλτε. Είναι 2 εκατομμύρια, τι να κάνουμε τώρα. Πώς έλεγες με τον ΠΑΟΚ. Του Ολυμπιακού είναι διπλάσιο ρε φίλε. Όχι εσύ όταν λες για τον ΠΑΟΚ. Είναι 2 εκατομμύρια, ναι. Του Ολυμπιακού 5 εκατομμύρια οπαδή. Στην Ελλάδα πώς ασχολούνται το ποδόσφαιρο. Άκου να σου πω κάτι. Είναι αναλογικά. Αλλά μία άστα τον Κουντογιαννίδη. Ναι. Το αυτό το πράγμα. Τώρα θέλετε να το δεχτείτε, δεν θέλετε. Άλλο πάω σε μια μεγάλη ομάδα. Βεβαίως η μεγάλη ομάδα. Κερδίζει τίτλους. Τρώει 4-5. Θα το πω τον Κουντογιαννίδη για να το κλείσω με τον Κουντογιαννίδη. Πες τον Κουντογιαννίδη. Ότι ο ΠΑΟΚ έχει κερδίσει την ΑΕΚ με 6 γκολ στο κύπελο 6-1 του 1982-83 δεν θυμάμαι. Μέσα ήμουνα κι εγώ. Ποιο 6-1. Στο κύπελο. Το 82. Το 82. Το 83 είχα στο τελικό. 83 είχα στο τελικό. Ήταν 83. 82 ήταν το 5-0. Μέσα ήμουν και στο 5-0. Με χάτρικ του Δημόπουλου. Μπορεί να το 83 νομίζω χάσαμε στο τελικό. Για να δεις πόση επαρχία είσαι που λέει ο Κουντογιαννίδης. Εντάξει. Άκου. Κάτσε, στο πω εγώ για να το τελειώσουμε. Για να δεις πόση επαρχία είσαι που λέει ο Κουντογιαννίδης. Και εγώ ήμουνα. Το 81-82 6-1. Και 2-2 κάτω. Και 5-0. Έχεις δίκιο. Το θυμήθηκα. Το 82-83 λοιπόν έρχεται μια ΑΕΚ για γέλια. Τη βάζεις 5-0 στην Τούμπα. Ήτανε πρώτη τότε. 82-83. Ναι, ναι. Πας στην Αθήνα στο δεύτερο γύρο, τη βάζεις 3-1. Και χάνεις το κύπελλο. Δεν πας στην Αθήνα, ήταν στην Κόρυθο. Στην Κόρυθο. 1-3. Ήταν ανατροπή το μάτς. Ανατροπή το μάτς. Από τότε. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Ναι. Ναι. Και πας ρε ταγάρι στο τελικό και χάνεις 2-0. 2-0. Δηλαδή τι ταγάρι είσαι. Με καλά σε λεπτά. Με σφαγή όμως νομίζω, έτσι. Σφαγή τι σφαγή. Ήταν άτυχος, την έπαιξε μπαλάρα. Στο χορδάρι μέσα την ξεφτύλισε αγωνιστικά και έχασε. Και έχασε. Ήταν άτυχος ο ΠΑΟΚ. Ήταν ένας από τους τελικούς που έπαιξε μπάλα ο ΠΑΟΚ. Ήμουν εκεί. Ποιος είναι ο άλλος που είπε ο τέτοιος. Τσίμιροτ, Χαρίσης και είπε για τον έναν είναι κοντοί παίκτες. Μάλλον δεν έπιναν το γάλα τους μικροί. Ο Τούντορ. Άκου τώρα. Χαρίσης. Λέει Τσίμιροτ, Χαρίσης και άλλον έναν. Ποιον είπε. Ρε Χαϊβάνι Τούντορ. Χωρίς κάτσε 4-4-2 δεν πάει να παίξεις. Δεν πρόκειται. Λεωζίνιο ανέτει παικτάρες. Δεν πρόκειται να παίξεις κατακτητικό ποδόσφαιρο με αυτή την τετράδα στην άμυνα που έχει σήμερα τον Κοροβέση, Κίτσιου και τους δύο στόπερ. Α, και Κοροβέση νομίζω. Έτσι, Κοροβέση. Να έχεις Γιόλι μέσα βασικό. Με το Βιτόρ. Και δεν μπορείς να παίξεις 4-4-2 χωρίς κάτσε στο ρίσκο σου. Τσίμιροτ, Χαρίση, Μαρίση, στο αμυντικό παιχνίδι το κάτσε δεν το πιάνω. Το καταλαβαίνεις το λέει. Θες να παίξεις ρίσκο. Και λες τον κάτσε, κουφάλα Αλβάνε κάτσε εδώ πέρα να μαζεύεις τα σκουπίδια στις αντεπιθέσεις. Θα ανεβάζεις ένα μπακ επάνω, θα κρατάς ένα στόπερ και το τζιόλι και τα λοιπά. Για να τρως, μην τρως τις κόντρες. Σήμερα η ΑΕΚ δεν έκανε κόντρες γιατί ήταν και αυτή κακή. Ήταν και αυτή κακή η ΑΕΚ.
πάρα πολύ κακή. Και έβγαλε στοιχεία αυτοσυντήρησης, δεν έβαλε τρίτο στόπερ ο προπονητής είσαι... για πρώτη φορά και δεν έβγαλε αμυνόμενη με τον άλλο να μπαίνει στο ρίσκο. Για σήμερα δεν έβγαλε καμία κόντρα επίθεση. Είναι μία, μία, δύο, μία μισή επίθεση τότε που. Πήγε να κάνει το 2-0. Σε μια δύο κρίσιμες φάσεις, ναι. Πολύ λάθος επιλογή η τελική ο Γιώχανσον σήμερα. Ναι. Και που πήγε να πιάσει και το βολέ. Όχι, σε τελική πάσα. Είχε μια πολύ εύκολη δεξιά μπροστά, φεύγουν 3-2 και γυρίζει πίσω. Είχε στο πρώτο ημίχρονο μια άλλη ευκαιρία, φεύγει Μάνταλος, φεύγει από την άλλη ο Μπαρμπόσα και τη δίνει πλάι μια. Λοιπόν, μικρή ακούστε παρόλη. Τώρα. Κατάφερε λοιπόν σήμερα ο ΠΑΟΚ να χάσει το παιχνίδι από δικά του λάθη. Και από λάθη του προπονητή του και τη ομάδα του. Ποια ήταν τα λάθη του προπονητή? Θα σου πω. Για να τα ακούσω. Πρώτα απ' όλα, εγώ θέλω να κάνω μια γενική εικόνα τη ομάδα και θα σου πω και τα λάθη του προπονητή. Ρωτάτε. Είδα και το παιχνίδι τη Τετάρτη με την Ξάνθη. Ναι, ναι. Είδα και το σημερινό. Ναι. Καλά τα παιχνίδια τα είδα. Ναι. Δεν βγάζει ποιότητα η ομάδα. Δεν βγάζει ποιότητα, για μένα είναι ένας λόγος αυτός. Είναι ο λόγος αυτός γιατί δεν έχει σταθερό κορμό, δεν έχει την ίδια ενδεκάδα. Δεν έχει ομάδα αυτοματισμούς, δεν μπορούν να παίξουν, δεν παίζουν εδώ και 5-6 μήνες που τον έχουμε. Δεν αλλάζει συνέχεια ενδεκάδα. Είχε και πολύ κακό το Ροντρίγκες λοιπόν, σήμερα. Ο Ροντρίγκες δεν ξέρει μπάλα. Δεν ξέρει μπάλα. Είναι πολύ γρήγορος, αλλά δεν ξέρει μπάλα. Δεν ξέρει μπάλα από την πρώτη μέρα του λόγου. Πάρα πολύ γρήγορος ταχύς, αλλά δεν γνωρίζει μπάλα. Δεν ξέρει μπάλα. Ο Ροντρίγκες. Έχει αγωνιστική απειθαρχία η ομάδα. Πάσα έξω από την περιοχή, πρώτη στο πάσης. Κέντρο. Πρώτη σε πάσης. Και από ουσία μηδέν. Ναι. Τίποτα. Ναι. Λοιπόν, τρίπλα έξω από την αντίπαλη περιοχή, μέχρι να χαθεί η μπάλα. Ούτε ένα γέμισμα, ούτε μια κάθετη, ούτε τίποτα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα δείγμα πειθαρχίας. Δεν πέφτει πρόστιμος σε κανένα ποδοσφαιριστή για να του συμμαζέψει λίγο. Μόνο έτσι μπορεί να του συμμαζέψει. Λοιπόν, λόγω, είπαμε και προηγουμένως. Λόγω αγωνιστική επιδαρχία. Να σου πω και κάτι. Άκου, να τελειώσω λίγο. Να σου πω και κάτι άλλο. Δεν υπάρχει θέμα λιγάκι. Δεν ναι. Μην χάσει. Δεν έχει να πιάσει καλή απόδοση και με ελπίζω να ρίξει τον πάγκο που έχει το καλύτερο. Τεράστια διαφορά στο βάρο τη φανέλα. Λοιπόν, ωραίο. Να σου πω και κάτι άλλο. Από δικό μα λάθο χάσαμε το μάτι. Μισό λεπτό ρε. Να τελειώσω. Δεν έκανε ένα λάθο στο κέντρο τη άκρη. Έχει τον άνθρωπο σέντρε μπάκρα από απέναντι. Και βάζει τον Αθανασιάδη και σε κόντρα. Αυτό βρε τώρα εδώ. Μίλα ρε! Εγώ θα μιλάω. Όταν θα φτάσει η ώρα θα μιλήσει. Να μιλήσω. Να τελειώσει. Λόγω αυτών όλων που ανέφερα. Μην κουρλώνει τα μάτια. Ναι. Ναι. Δεν βγαίνουν τα σωστά αποτελέσματα. Mm. Με αποτέλεσμα να πέφτει και η ψυχολογία και να κάνουν χειρότερα περισσότερα λάθη. Μεγάλη ευθύνη λοιπόν φέρνει ο προπονητής. Ναι. Για την αγωνιστική απειθαρχία και συμπεριφορά της ομάδος. Ναι. Για τη μη κατάληξη ακόμα κάποιας ενδεκάδας. Ναι. Το να κάνει κορμού που λέμε λοιπόν. Πάει, ναι. Λοιπόν, δεν μπορεί να διαχειριστεί επίσης μεγάλα ονόματα όπως τον Μπερμπάτοφ. Τι θα το κάνει δηλαδή. Να τον βάλει από την αρχή μέσα, ρε φίλε, για μεγάλα παιχνίδια. Πότε θα τον βάλει μέσα, για πες μας. Πότε θα βάλει μέσα. Τον έβαλε σήμερα. Τον έβαλε μέσα και πήρε ο ΠΑΟΚ κατοχή. Όποιος ξέρει μπάλα βλέπει. Στο μίχρονο μόλις τον έβαλε μέσα, ο ΠΑΟΚ πήρε την κατοχή της μπάλας. Τραβούσε δύο παίκτες επάνω του και έβγαιναν όλοι μπροστά. Πάμε παρακάτω. Λάθη του προπονητού. Με πήρες τερματοφύλακα την Πέμπτη και μου το βάζει την Κυριακή μέσα. Δεν έχει ξαναγίνει πουθενά αυτό το πράγμα, φίλε. Είναι απαράδεκτο. Χωρίς, νομίζω, μόνο με μία προπόνηση. Λοιπόν, με ένα προσωπικό λάθος, ατομικό λάθος του Βελίδη, λοιπόν, χάθηκε το παιχνίδι. Πώς τώρα τι να κάνουμε τώρα. Και δεύτερο λάθος που έκανε, ο προηγούμενος ήταν από τους κορυφαίους με στην Ξάνθη. Ήταν από τους καλύτερους τερματοφύλακες. Πόσους βαθμούς χάσατε από τον άλλον. Πόσους βαθμούς χάσαμε τώρα. Στο ανέβασμα του πάνω τον ξανακόβεις. Mm. Πόσους βαθμούς χάνουμε τον Βελίδη. Από το Βελίδη του έκανε. Είπα από ποιον τον έκανε. Η μπάλα είναι στα χέρια του, να την πιάσει και τη δίνει μπουνιές. Και με μιλάτε για τερματοφύλακα. Ναι, εδώ έκανε λάθος. Σήμερα έκανε λάθος, ναι. Παιδιά. Καταρχήν το παραδέχτηκε και ο ίδιος ο Βελίδης. Έκανε λάθος, λέει. Πώς θα γίνει. Ναι, ο Βελίδης. Είστε ανίκανοι λοιπόν εκεί. Δεν γίνεται προπονητής να μου κάνεις μεταγραφή τερματοφύλακα την Πέμπτη και να μου το βάζεις την Κυριακή μέσα. Πουθενά δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ούτε καν προπονείς έκανε. Νομίζω μία έκανε. Πού καταλήγουμε. Λοιπόν, μιλάγανε με τον Αθανασιάδη του Παθρακικού. Όλο τον προηγούμενο καιρό και τελικά πήραν το Βελίδη. Ο Αθανασιάδης παρεμπιπτόντως έκλεισε στον Αστέρα Τρίπολης, να ξέρεις. Συγγνώμη, ποιος έκανε το τελευταίο. Ο Αθανασιάδης του Παθρακικού, ο προπονητής, είναι από το Κιλκής, έκλεισε στον Αστέρα Τρίπολης. Ο γκολκίπερ, το παιδί. Ο γκολκίπερ, ναι. Ο τερματοφύλακας, συγγνώμη. Και τι είναι καλύτερος από το Βελίδη, είναι αυτός. Δεν ξέρω αν είναι καλύτερο. Τι ξέρεις, ο Παθρακικό βλέπει. Εγώ ο Βελίδης τον είδα σήμερα, βέβαια βλέπω και Παθρακικό. Μάλιστα. Ναι. Ο Βελίδης σήμερα ήταν απαράδεκτος. Μια φορά ακούμπησε την μπάλα, δεν πρόλαβε την ακούμπηση δηλαδή, έκανε το λάθος. Καταλήγουμε ότι ο Τούντορ ζει σε έναν κόσμο δικό του. Είναι, πώς το λένε, είναι προπονητής δυστυχώς λίγος για την ομάδα. Τελείωσε από τον ΠΑΟ.
Για μένα τώρα. Ναι. Βλέπω ότι δεν έχει, ρε παιδί μου, την προσωπικότητα να μπορεί να διαχειριστεί. Ωραία. Πάει και το, κάνει πάει το χτίσιμο. Είναι με λίγα λόγια, ρε παιδί μου, άπειρο. Πώς το λένε. Το χτίσιμο πάει τώρα. Το χτίσιμο πάει. Πάει το χτίσιμο. Δεν πάει το χτίσιμο, αλλά ξέρεις κάτι. Δεν υπάρχει χτίσιμο πλέον με αυτόν. Δεν μπορεί να διαχειριστεί. Πάρτε τον Άσο. Θα πάρουμε άλλον. Πάρε τον Άσο. Πάρουμε άλλον προπονητή. Κοίταξε. Γιώργο, μου ένα μηνυματάκι του Γιώργου Βεντούρη. Να μιλήσει το βράδυ. Όχι, δεν θα μιλήσει. Δεν μιλήσει. Όχι, ένα μηνυματάκι μου για να το σβήσω. Με βάζει αριστερό εξτρέμιο το Σάμπο προχθές. Γελάει ο κόσμος όλος. Ένα πράγμα λέτε καταλαβαίνω. Πόσο πάω και είναι πρώτος σε πάσες, αλλά και πρώτος σε τραυματισμούς. Μία ομάδα όταν είναι πρώτος σε πάσες σημαίνει αυτόματα ότι δεν κάνει και πολλά χιλιόμετρα, άρα λιγότερους τραυματισμούς, λέει ο καλός μου Γιώργος Βεντούρη. Δεν γίνεται πρόβλεψη τραυματισμών, φίλε Γιώργο. Δεν γίνεται πρόβλημα τραυματισμών. Τα είπα την προηγούμενη εβδομάδα. Πάμε. Και μου εκθιάσατε το γιατρό της ΑΕΚ. Άντε, τέλος πάντων. Πάμε. Μην βγάλω και τα δικά του άπλυτα στη φόρα. Λοιπόν. Δύσκολο μάτσο Ηράκλης αύριο. Έχουν, ναι. Λοιπόν, έχουν. Απάντησε. Και το χάσει τι έγινε. Τίποτα, λέω. Θα πληρώσω τις μαγκές που κάνανε στο Μαρινάκι. Α, μπρο. Οι επαναστάτες του Ηράκλη που κάνανε. Είναι και ο Λαμπρόπουλος εκεί πέρα διαιτητής. Λοιπόν, ακόμα πιο δύσκολο. Λοιπόν, μιλάει ο Γιώργος. Λέει ο Γιώργο. Είναι δύσκολο μάτσο. Πλατανιάς έχει ομαδάρα, το λατρεύω. Το μάτσο είναι άσο. Λέγε. Λοιπόν, η Ηρακλής Πλατανιάς είναι. Ναι. Και για μένα άσος είναι το μάτσα. Όχι με τον Ατρόμητο. Λοιπόν, αυτά τα μάτσα τα πάρει. Ναι. Υπάρχει πρόβλημα. Το ξαναλέμε άλλη μια φορά. Σε φάση του να γινόμαστε και γραφικοί. Και υπάρχει πρόβλημα όχι γιατί φταίει ο προπονητής. Υπάρχει πρόβλημα σε όλες τις ομάδες που ξαφνικά ένα παίχτη τον φέρνει αλεξίπτωτο η διοίκηση. Ανακατεύει τα αποδυτήρια. Δηλαδή. Και στο Μουρίνιο να τον φέρναν τον Μπερμπάτοφ, πάλι θα είχε πρόβλημα. Δεν φταίει ούτε ο Μπερμπάτοφ, ούτε ο Τούντορ. Κανένας δεν φταίει. Κανένας δεν φταίει. Ποιο φταίει. Λοιπόν, φταίει ο πρόεδρος που τον έφερε χωρίς να ρωτήσει τον προπονητή. Αυτό είναι. Λοιπόν, για μένα. Τον ήθελε ο γιος του, λέει ο Γιώργος. Ποιον. Τον Μπερμπάτοφ. Αυτός είναι φίλος με τον Τζαβέλα. Ναι, τον ήθελε, λέει ο γιος του. Το πήρε δώρο τα Χριστούγεννα. Ναι, ναι. Λοιπόν. Ακούστε. Εγώ είμαι αυτή τη άποψη. Πάντα... Προς Θεού, μην πήγε να φέρει κανένα Μπαλοτέλη, sorry, και γελάει η κοινωνία όλη. Αυτή η απάτη που μπήκε αλλαγή πάλι, η τεράστια απάτη αυτή. Λοιπόν, εγώ είμαι αυτή τη άποψη. Δεν φταίει λοιπόν ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Δηλαδή, δεν είναι υποχρεωμένος ο ένας να μπορεί να δουλέψει με τον άλλον. Δεν το επιλέξανε, τους βάλανε με το ζόρι. Ενώ οι υπόλοιποι παίκτες, καλώς ή κακώς, πρέπει να δεχτούν τον προπονητή. Γιατί εγώ ρωτάω, ρε παιδιά, υπάρχει προπονητής που δεν θέλει τον Μπερμπάτοφ. Σταμάτα λίγο. Ναι, όπως αποδείχθηκε, δεν τον θέλει. Δεν τον θέλει. Όλοι, πολλοί, όλοι. Ο Πετράκης. Ποιος Πετράκης. Όλοι. Τα έχουμε πει, ρε παιδιά, τον κάνουμε. Τα έχουμε πει. Τι έχουμε πει, ούτε κυνηγή. Τα έχουμε πει. Το φωνάζανε lazy bastard του παδί της ομάδας του, της δικιάς μου ομάδας. Τα περισσότερα χειριζόταν. Lazy bastard! Κολοχαρακτήρα είναι. Τα περισσότερα χειριζόταν. Αλλά ο Σλαμάς έγινε κακός το ηλιόλου στο εκείνο απόγευμα. Που ήταν πάρτι στην Τούμπα. Αλλά τι να πει στο κόλλο, όταν το πόπολο θέλει χαρά. Κολοχαρακτήρα είναι. Ποιο είναι. Ο Μπερμπάτοφ δεν είναι. Ο Τζαβέλας τι είναι. 32 λεπτά τον έβαλε μέσα ο γέρος. 32 λεπτά είσαι. 32 λεπτά. Είναι μια εβδομάδα για ποδόσφαιρο. Να κάνει μία φάση στη Ρώμη. Και έκανε βόλτα με τα χέρια στη μέση. Έτσι ακριβώς. Έκανε βόλτα με τα χέρια στη μέση. Το Μάρινε, ρε, δεν το βλέπω. Ναι, ρε, παιδί. Το Μάρινε. Δεν το γουστάρετε, βλέπω. Για τον κάνω, ρε. Η ποιότητά του είναι τρομερή. Για ποιότητα, τώρα, την ποιότητα. Τι έκανε με τον άνθρωπο κάτι, μου έκανε κάτι κακό, μου πήρε τα λεφτά μου. Τι να με τον άνθρωπο, ρε. Το Μάρινε. Την πρώτη μέρα είναι αυτό εδώ, δεν ξέρω. Γιατί με τον άνθρωπο, γιατί δεν λέω κάτι ρε, για τον Κάτσε. Αφισβητή τώρα την ποιότητα. Γιατί δεν λέω για τον Κάτσε. Γιατί δεν λέω για τον Κοροβέση. Ποιο Κάτσε, ρε, τι με λες τώρα. Δεν κατάλαβε, σου λέω. Έχω κάτι με τον άνθρωπο. Ή με τον Τζιόλι που λένε κάποιοι αυτή η αηδία να τελειώσει. Έχω κάτι με τον Τζιόλι σαν άνθρωπο. Ίσα ίσα να πω κάτι για τον Τζιόλι. Έχει φάει ο Κάτσερ. Ο Τζιόλι είναι όπως λέμε. Το θέμα της πιθαριάς που του κάνει. Φυσιολογικά του παίκτες του ΠΑΟΚ είναι ο μόνος που με φαντάζομαι να βγαίνω βόλτα μαζί του, να πηγαίνω για καφέ, να πάω στο σινεμά, να κάνω πλάκα. Δεν έχω κάτι με τους ανθρώπους. Εδώ κρύβουμε στη δουλειά. Ναι, μπράβο. Αν το Ραπτόπουλο τον φέρω να μου κάνει τη βρύση στο σπίτι, δεν θα λάβω καθόλου υπόψη μου τι κάνει ο ραδιόφωνο. Τότε δεν ξέρει τη δουλειά, ρε φίλε. Ναι, θα τον κρίνω σαν υδραυλικό. Δεν ξέρει τη δουλειά που κάνει. Τώρα μπορεί, λέγε. Δεν έχω κάνει με τους ανθρώπους. Τελείωνε. Λοιπόν, για μένα αυτό ήταν το πρόβλημα. Τώρα από εκεί και πέρα, εφόσον έχει δημιουργηθεί αυτό το θέμα. Αναγκαστικά αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποια στρατόπεδα. Ναι. Θεωρώ ότι πρέπει η διοίκηση του ΠΑΟΚ να διαλέξει. Ή θα απομακρύνει το συγκεκριμένο παίκτη και θα δείξει στους παίκτες ότι αυτός που κάνει κουμάντο είναι ο προπονητής. Ή διώνει τον προπονητή. Ή θα διώξει τον προπονητή και θα φέρει όμως ένα προπονητή, τον οποίο πριν τον φέρει, εκεί θα παίξει ο Περμάτος μπάλα. Υπάρχει και άλλη μαγιά. Ότι κοίταξε να δεις. Υπάρχει και άλλη μαγιά, Γιώργο, συγγνώμη. Αυτό να διώξει τους δύο. Ναι.
Φυσικά. Θα του φέρει και του δύο. Ναι, είναι και αυτό. Ή θα φέρει έναν άλλο προπονητή, τον οποίο θα του πει ότι κοίταξε να δεις φίλε, εσύ με αυτόν τον παίχτη θα πρέπει να συνεπάρξεις, αρέσει, δεν σ' αρέσει. Και εκεί ο Μπερμπάτοφ θα τον ακούσει τον άλλο τον προπονητή. Και τι θα έρθει και θα τον βρει με τον όρο του συμβολέου. Τι προπονητή τώρα θα πάρει. Λοιπόν, εδώ είναι το, εδώ είναι το θέμα. Εδώ ήθελα να καταλήξω. Εδώ είναι το θέμα. Αν πάρουμε προπονητή. Ναι. Τώρα, η ερώτηση είναι απλή. Πάμε για εξάμηνη λύση ή παίρνουμε ένα προπονητή που τον οποίο το στηρίζουμε. Ναι. Πάμε ένα προπονητή. Έτσι είναι, ρε φίλε. Τον στηρίζουμε, ο Ρούχλας. Ναι. Λοιπόν, τον στηρίζουμε, ο οποίος θα μάθει την ομάδα ένα εξάμηνο και η ομάδα θα πετάει από την επόμενη χρονιά γιατί δεν θα χρειάζεται καθόλου προσαρμογή. Το θέμα είναι ότι αν διαλέξουμε τη δεύτερη επιλογή. Ούχου να πάρει, ρε, γιατί είναι μια χαρά. Είναι. Αν διαλέξουμε τη δεύτερη επιλογή. Μεγάλο και, προπονητή θέλει ο ΠΑΟΚ. Και μείνει ο ΠΑΟΚ ναι. με προπονητή ο οποίος θα κάνει αλχημίες στο εξάμηνο, να είναι προετοιμασμένος ο κόσμος του ΠΑΟΚ ότι το κύπελλο πάει περίπατο. Ότι η δεύτερη θέση πάει περίπατο. Και φυσικά εννοείται ότι δεν θα φταίει και ο προπονητής. Δηλαδή θα πρέπει να κάνει δοκιμές να μάθει την ομάδα. Αλλά η σκληρή κριτική. Θα σου πω τώρα. Η σκληρή κριτική θα πρέπει να γίνεται από τον χρόνο. Τελικά, λοιπόν, να κάνω μια παρένθεση, Γιώργο, μισό λεπτό αγόρι μου, σε διακόπτω. Τελικά, μόνο ο Σάντος στην Ελλάδα τολμάω να πω ότι μπορεί να διαχειριστεί μεγάλους παίκτες. Όλοι οι άλλοι είναι άχρηστοι προπονητές για μένα. Φέρε Σάντος. Διαχειρίστηκε το καλοκαίρι καβάλα στο άσπρο. Σταμάτα να μιλήσω, ρε. Διαχειρίστηκε το μεγάλο Παύλο Γκαρσία. Διαχειρίστηκε το Κοσεϊσάο. Διαχειρίστηκε. Τι ωραία, αφιβάλλει για την αξία του. Για την αξία των παικτών. Ακούγεσαι, ρε φίλε, τώρα. Και έφευγε στα αποδυτήρια. Ναι. Όχι, η διοίκηση του διαχειρίστηκε. Για την ποιότητα και την αξία των ποδοσφαιριστών, λέω. Τζόρνταν, διαχειρίστηκε λοιπόν τέλεια. Η διοίκηση του διαχειρίστηκε εκεί. Εγώ που τον Σάντος δεν τον γούσταρα σαν προπονητής, του βγάζω το καπέλο. Τίποτα, ρε φίλε. Δεν διαχειρίστηκε ο Σάντος. Η ιστορία δείχνει λοιπόν. Όχι, διαφωνώ κάθετα. Διαφωνώ. Εγώ ας βλέπω. Μην είχε το σκύλο του Ζαγοράκη. Ο Δόνης έφαγε το σκύλο του Ζαγοράκη. Είχε το σκύλο του Ζαγοράκη. Ας μην είχε το σκύλο του Ζαγοράκη. Αν δεν σας αρέσει ο Σάντος, μην έρχεστε στο γήπεδο. Επάνω του Ζαγοράκη. Επάνω του Ζαγοράκη. Επάνω του Ζαγοράκη. Γιατί η Βάσα Βίνης, αν θυμάστε καλά, να το πούμε και αυτό, πάντα στήριζε τους παίκτες. Εκείνος όμως, πάντα, εγώ είπα, πάντα, ποτέ δεν στήριζε εγώ είπα κάτι άλλο και εσείς λέτε κάτι άλλο. Εκείνος το είπε για αγωνιστικούς λόγους, γιατί δεν μπορούσε η ομάδα, δεν έβλεπε θέαμα η ομάδα, ο κόσμος. Και εσείς το λέτε τώρα, εσείς το λέτε για αγωνιστικούς. Εγώ το λέω για προσωπικότητες. Μπορούσε δηλαδή, να διαχειριστεί προσωπικότητες. Εσύ... Εγώ ξέρω τι διαχείριση έκανε. Βγαίνει η αλλαγή ο Κοσεϊσάου και δεν πάει στον πάγκο. Και κατεβαίνει ο άλλος από τη σουίτα, τον αρπάει από ταυτή και ξαναγυρίζει ο Κοσεϊσάου και κάθεται στον πάγκο σαν καλό παιδί. Μάλιστα. Μηνυματάρα είστε. Αυτή η διαχείριση έκανε ο Ζαγοράκης. Ολυμπιακό δεν παραδέχομαι τον Ζαγοράκη. Ε? Ολυμπιακό είδατε. Α, όχι, εγώ γκολ και φάσεις, όχι. Κοίταξε, κάτι τελευταίο. Σοβαρό μεσοαμυντικό πρόβλημα, ναι. Εν ώψη Άντερλεκτ. Έτσι έμαθα και εγώ. Εν ώψη Άντερλεκτ, και όχι μόνο από τα στόπερ, τα οποία ήταν απαράδεκτα, και από τα αμυντικά χαφ. Μεγάλες αποστάσεις, μια αργή ομάδα όπως η Ξάνθη τον έπαιξε εύκολα μέχρι την περιοχή και πάλι επόμενος από την ισοπαλία. Δύο-τρεις φάσεις πάλι τους σηκώσαν τα κοντάρια και αυτά, την γλιτώσαν τη δουλειά. Λοιπόν, τι άλλο τώρα. Γι' αυτό που γίνεται με τον Γκάτς, δυστυχώς αποδεικνύεται αυτό που φοβόμασταν. Ότι επειδή δεν υποκράτησε. Ναι, άλλο, εγώ λέω πάντα ότι ο Τούντορ. Πάλι Ελλάδος είσαι εδώ πέρα. Ναι, ο Τούντορ είπε στην ένδειξη τύπου ότι Χαρίσης, Τσίμιρο και Κορομπέσης είναι κοντή. Μάλλον δεν πίνανε πολύ γάλα όταν ήταν μικροί. Εγώ λέω μεταφέρω. Εντάξει. Κοίταξε, ότι υπάρχει θέμα προπονητή, εγώ το πιστεύω ίσως να παίζει ρόλο το ότι δεν έχει γίνει και καμιά μεταγραφή. Δεν έχει γίνει καμιά μεταγραφή. Και όλα πάνε καλά. Εφόσον σήμερα έφτασε στα άκρα ο Βούλγαρος. Και ο Βούλγαρος για μένα αυτό επίτηδες το έκανε. Το έκανε σήμερα, για να πει, για να πει ή εγώ ή αυτό. Καταρχήν το βλέπετε το τραβούσα τη φανέλα ο Τσάιμα. Και πρέπει να το κάνει έτσι. Όχι, το είδες. Σταμάτα ρε. Λοιπόν τώρα τι. Κάτι να τραβάρεις ποδόσφαιρο πες. Σταμάτα ρε. Στην Αγγλία πρώτα το κόκαλο του τραβούσα. Συμφωνώ Γιώργο ότι τράβηξε στα άκρα την ιστορία για να πει. Ή εγώ... τον διώχνετε και εμένα, ή φεύγω εγώ. Έδειξε ο παίκτης ότι εγώ δεν έχω δημιουργήσει ποτέ πρόβλημα. Έχω μια κόκκινη κάρτα σε όλη μου την καριέρα που έχω φάει ξύλο. Δηλαδή σε άλλες ομάδες δεν έτρωγε. Πιθανόν να είναι γι' αυτό. Πιθανόν. Και για μένα σου δείχνει ότι δεν πάει άλλο. Γιατί μεταξύ μας, να πούμε και κάτι, ο Μπερμπάτοφ, ό,τι και αν του σούρνουμε εγώ και ο Μάριος, εγώ προσωπικά δεν αμφισβητώ την ποδοσφαιρική του καριέρα και δεν μπορεί ένας παίκτης να απαξιώνεται έτσι. Να μπαίνει δηλαδή στο 60, σήμερα ο στο 70, σήμερα στο 50, ο δηλαδή, δεν μπορεί πια, μισό λεπτό και εδώ, θέλω και ο Μάριος λίγο να τοποθετηθεί. Ναι. Δεν μπορεί πια να είναι τόσο ανέτοιμος αυτός ο παίκτης, που μου να μην μπορεί να παίξει σε αυτό το πρωτάθλημα, με αυτούς τους συμπαίκτες, και ξέρει ένα μάτς από την αρχή. Του Τούντορ δεν ξέρει τι του γίνεται.
Δεν μπορεί, ρε παιδιά, έλεγα. Αυτός ο παίχτης θέλει ένα συγκεκριμένο στυλ παιχνιδιού προσαρμοσμένο. Κωστή! Προσαρμοσμένο. Δεν καθιόρτα. Προσαρμοσμένο. Μπράβο, όλοι πάνω του. Προσαρμοσμένο σε αυτόν. Σε αυτόν. Αυτό, λοιπόν. Είναι κάτι σαν το Σισέ στο Παναθηναϊκό. Λοιπόν. Εκείνοι δούλευαν όλοι για αυτόν. Το Σισέ. Εάν δουλέψουν πάνω σε αυτόν όλοι, Ζάιρο πλάγια, Μακ πλάγια, βρει ένα χαφ στο κέντρο πολύ καλό, γυρίσει ο Κάτσε, ξέρω εγώ, με τον Τζιόλι, βάλει, ξέρω εγώ, ξανά τον Μπέλκα, δεν ξέρω. Βγαίνουν, πρόσεξε, αν όλοι φορτώνουν αυτόν και τα λοιπά και σου κάνει 20 γκολ στο πρωτάθλημα, να ζητήσω συγγνώμη. Δεν μπορώ. Καταρχήν το δίκαια με το άδικο, τι σχέση έχει τώρα. Τι εννοείς δηλαδή. Άδικα έχασε, σου πω εγώ. Ένα λάθος της ομάδας το πλήρωσε. Άμα είναι αυτό δίκαιο, λοιπόν, το δίκαιο. Ναι. Δεν εννοεί, δεν ξέρω τι εννοεί ο φίλος. Τι εννοεί, ρε φίλε, δεν μπορώ. Εγώ δεν είπα, κάτι μομφίμη για την ΑΕΚ. Στο μόνο στη μομφή διαιτητική που μπορώ να δώσω εγώ είναι στον Τίντα που σηκώνει την ποδάρα εδώ και τον τραβάει μια τον άλλο και έχει ήδη κίτρινη όχι, κάρτα. Όχι, στη διαιτητική μου όμως. Δεύτερη ναι, κίτρινη. Γιώργο, δεν είναι όμως η πρώτη με τίποτα στον Τίντα. Α, ναι, ναι, σωστό. Η πρώτη δεν σωστό, είναι έτσι το δέχομαι. Ναι. Έτσι το δέχομαι. Όπως δεν είναι και πριν. Γιατί την κοίμω φίλη να δώσω εγώ, φίλε. Αυτός ο Γιάχος δεν έπρεπε να παίζει εδώ και 3 χρόνια. Στη Σούπερ Λίγκα. Έπρεπε να παίζει ο Κίζας. Αυτός ήταν που έκλεψε το κύπελλο από τον Κολοκοτρονίτσι, το πήρε και το έδωσε στον Ολυμπιακό. Ναι, ναι, τι να λέμε τώρα. Του συστήματος είναι. Δηλαδή. Του συστήματος είναι, τι επιβάλλει. Ναι, ναι. Πες ακριβώς τον Κοντογιαννίδη, εσύ τον είδες όταν κάνεις δηλώσεις για να το σημειώσω ακριβώς. Όχι, δεν το είδα εγώ. Το είδα, το διάβασα μέσα σε site που λένε. Τις ότι είπε. Όχι, πριν. Α, πριν τον, πριν τον αγώνα, πριν τον αγώνα, είπε ο Κοντογιαννίδης ότι ο ΠΑΟΚ είναι μια επαρχιακή ομάδα και όταν κατεβαίνει στην Αθήνα λέει τρώει τεσσάρες και τριάρες. Ο Κοντογιαννίδης είπε. Και εγώ του λέω ότι έχω πάει στη Φιλαδέλφια μέσα σε παιχνίδια ΑΕΚ ΠΑΟΚ να κερδίζει ο ΠΑΟΚ 1-2, να κερδίζει ο ΠΑΟΚ 3-4. Το 3-4 πρέπει να είναι 1-7 εκείνη την ημέρα. Αν είχε αποβάλει το χιότι που στο 0-3 που είχε βγει έξω στο κέντρο του γηπέδου και έπιασε την μπάλα με τα χέρια, είναι αποβολή τερματοφύλακα, έπρεπε να έρθει 1-7 ο ΠΑΟΚ τότε. Ναι. Λέει, εγώ η ομάδα μου πήρε πρωταθλήματα. Πήρε κύπελα, ναι. Η ΑΕΚ. Έχω παίξει Champions League. Έχει παίξει 30 φορές Champions League. Και είσαι μικρή ομάδα. Τρελά αποτελέσματα μέσα στη Μαδρίτη. Εγώ ξέρω, ναι, αυτό εγώ είπε. Ξέρω οι μεγάλες ομάδες είναι αυτές που δεν πέφτουν από την Ελλάδα. Όχι, δεν είναι αυτό. Αυτές είναι. Η Ξάνθη δεν πέφτει. Τι παρά πει ότι είναι μεγάλη ομάδα. Δηλαδή η United είναι ξεφτύλα. Η Liverpool είναι ξεφτύλα. Τι λες τώρα. Σαχλαμάρες λες. Η Λίντς είναι ξεφτύλα, δεν είναι μεγάλο κλαμπ. Στην Ελλάδα, ρε φίλε, είναι τρεις οι μεγάλες ομάδες, αυτές που δεν πέσανε ποτέ. Ωραία, μπράβο. Στην Αγγλία σου λέω, άρα η United δεν είναι. Η στην Ελλάδα, λέω εγώ, είναι ξεφτύλα. Η Λίντς δεν στην είναι. Λέει. Στην Ελλάδα λέει. Στην Ελλάδα λέει αυτός. Στην Ελλάδα, ρε φίλε, 2-3. Εσύ που λες να έρθει ο Άγγελος με τον Περμάτο, ξύλο θα παίξει. 2-3 κλαμπ δεν πρόκειται να παίξουν ποτέ. Λοιπόν, για να το τελειώσουμε, μην κουράζουμε τον κόσμο. Είμαι ο Μπερμπάντοφ και φεύγει ο Τούντορ. Υγείται το αντίθετο. Εγώ για αυτό το δεν βλέπω. Δεν θέλω να απενεργοποιήσω τον Μπερμπάντοφ. Δεν τον ξαναβάζει να παίξει μπάλα. Με τον Τούντορ δεν βλέπω προοπτική, ρε φίλε. Πώς θα γίνει τώρα. Κάνει λάδι, δεν έχει κορμό, ρε φίλε. Έχει 6 μήνες, συγγνώμη λίγο. Έχει 6 μήνες με αλλάζει συνέχεια παίκτες. Μια τον Κάτσε αμυντικό χάφ, μια τον Χαρίση, μια τον ένα, μια τον Κουρομπέτσι αριστερά. Μια τον Σάμπο από Κίμερια, αφού δεν πάει ο Σάμπο, δεν τον βλέπουν, αποτύχανε εκεί πέρα. Με τον έβαλε ιστορία, ξέρω μέχρι χθες. Πες την άποψή σου. Δεν βλέπω προοπτική με τον Τούντορ. Το είναι λίγο. Θέλει μεγάλο προπονητή ο Πάου. Τελείωσε. Θέλω να μου πει εσύ αυτή τη στιγμή, πρώτον, πώ είδε το μάτι σήμερα, αν η ΑΕΚ με αυτή την οτροπία. Θα σου κάνω την εξή ερώτηση πρώτον. Τρεις ερωτήσεις πρώτον. Πώς είναι στο μάτι σήμερα, αν η ΑΕΚ με αυτή την οτροπία αυτού του προπονητή μπορεί να χτυπήσει το χοντρό. Του Γκουστάβο Πογιέτ. Ναι. Όχι. Και τρίτο. Αυτό ρωτάω. Να το χτυπήσει στο μάτι με το μεταξύ. Όχι, όχι, να το χτυπήσει, να χτυπήσει πρωτάθλημα. Και με μεταγραφές ακόμα. Του χρόνου. Του χρόνου μπορεί. Με αυτή την οτροπία. Τη αντική νοοτροπία του κλείνουμε πίσω άμα βγει το 1-0. Τώρα έχει αυτά τα εργαλεία, αυτά τα υλικά. Του χρόνου εμεί πιστεύει με μεταγραφέ. Θα παίζει διαφορετικά. Θα ρίξει λεφτά στο καλοκαίρι. Στο ρόστερ του Σάκ. Σήμερα που δεν κλείστηκε. Ναι. Δεν κινδύνευσε από ένα κακό ΠΑΟΚ στο τέλος. Ναι, σε ευχαριστεί. Άρα δικαιολογεί με το κλείσιμο των προηγουμένων αγώνων τις ενέργειές του. Το πολύ πολύ βασικό. Ναι. Κάτι έχω σημειωμένο έσω. Ό,τι. Αποβάλλεται ο Βούλγαρος. Ναι. Τι κάνουν οι υπόλοιποι 9 του ΠΑΟΚ. 9 εννοώ τον κολλική περάστον, έτσι. Δεν είναι με 9. Τι κάνουν. Οι 9 που είναι μέσα, οι παίκτες μέσα. Δεν είδα, δεν πρόσεξα. Τι κάνουν, κάνα κάτι ιδιαίτερο. Σκίζονται σαν σκυλιά. Τι είναι αυτά που λες τώρα, ρε. Πολλές φαντασίες. Το είδες.
Ναι, ανέβηκε ο Πάουκ. Άλλα δύο άτομα που σπάσει μαζί. Δηλαδή, με περπάτο δεν ήταν. Σκίζονται 9 άτομα σαν σκυλιά. Δεν μου λε, άκου τώρα, μην κάνει μύθο. Είναι απίστευτο. Μην πλάθει μυθιστορήματα τώρα στο μυαλό σου για να δείξει ότι υπάρχουν πολλοί άλλοι δύο παροξίδε πια. Άκου τώρα, σου πω κάτι. Όταν μπήκε. Έχει δίκιο αυτό. Όταν μπήκε ο περπάτο μέσα. Είδε κοστί μου. Άκου, άκου. Άλλα δύο αγόρια. Άλλα μετά. Στα κόρα σου. Σωστό. Από την ώρα που μπήκε ο περπάτο μέσα στο ημίχρονο, ο Πάουκ πήρε την κατοχή και την έπαιζε στο μισό γήπεδο την ΑΕΚ. Άιντε. Φίλε, όταν οι παίκτες του ΠΑΟΚ βλέπουν τα μούτρα του Μπερμπάντοφ, τα μούτρα του Μπερμπάντοφ ξινά, να κάνει επίτηδες φάουλ, να κάνει επίτηδες κόκκινες και τα λοιπά. Έλα ρε, όλο λέει, με τους μαλλιώνει και τους φωνάζει. Πού στη Βούλγαρε θα παίξουμε την μπάλα μας. Ναι, ό,τι ναι. Ενέργεια κάνει, ωραία. Μετά παρατήρηση. Ναι. Ωραία. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο τομάρι ποδοσφαιρικό και παλιό χαρακτήρα σαν τον Μπερμπάντοφ αυτή τη στιγμή στον ΠΑΟΚ. Εσείς είστε για μυθιστορήματα. Ο Γκαρσία είναι το καλύτερο παιδί κολεγιέμενο του Γαλασσάλ προς αυτό το τομάρι. Μόλις πέθανε ο Γκαρσία είναι ο καλύτερος τώρα. Λοιπόν, βγάζει μία κάθετη μέσα αριστερά και δεν κινείται ο Μακ, αλλά δεν πέθανε, ήταν πολύ άσχετη η κάθετη όμως. Ζουμάρει ο σκηνοθέτης, παρατήρηση. Σιγάρε. Υπεύθυνε τη ΝΑΣΑ, ας πούμε, που ήρθε στου αμόρφωτου. Δηλαδή, περίμενε, εντάξει λίγο. Αυτό έκανε. Δυστυχώς ήρθε στου αμόρφωτου. 5-40-601. Ναι, το βλέπουμε όντως. Εγώ το βλέπω και εγώ το βλέπω. 5-40-601, διάλειμμα. Το βλέπω και εγώ. Πάμε. Θέλεις να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sport Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με bonus. Δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sport Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου όμως, ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας. Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομωτήριο Εφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Αντάβγες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομωτήριο Εφη. Ολύμπου 23-231-0515-017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Εφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Εφη. Ολύμπου 31. 2-31-0-555-703. Πείνασες και βαρέθηκες τα ίδια και τα ίδια, τα τετριμένα, τα κοινότυπα, τα καθημερινά? Σου ήρθε η λιγούρα και γουστάρεις κάτι γρήγορο, ποιοτικό και αξεπέραστο? Θα πας στο Daily Way, ένα καινούριο μοντέρνο γυράδικο στη Δυτική Θεσσαλονίκη που εκτός από φανταστικό γύρο με 50% λιγότερα λιπαρά μπορείτε να δοκιμάσετε νέες πρωτότυπες, φρέσκες συνταγές και πιάτα που θα σας εκπλήξουν. Όπως το Daily Toast, δηλαδή δύο καλαμποκίσιες πίτες που το στάρονται με σος φέτας, μπέικον, κούντα και γύρω ή ό,τι όλο θέλεις. Τορτίγες, κλαμπ με γύρω, hot dog και για τους fitness, daily σαλάτα με μαρούλι, ρόκα, σπανάκι, μανούρι, μανιτάρια πλευρότους, καραμελωμένα κρεμμύδια, κρέμα βαλσάμικου, ελαιόλαδο και κρουτών. Αν αργήσουμε στην παράδοση, πάνω από 30 λεπτά δώρο μία πέψη 1,5 λίτρου. Daily Way, Αγίων Πάντων 28 και για παραγγελίες 2-31-0-510-045. Θα εξιτάρεις τον ουρανίσκο σου. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα.
Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γάριδο, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακή, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Μουζερί, ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επιδαύρου 30, κάτω Τούμπα, στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιάκια συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλακρέ με μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 231-0922-710. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού του Ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να υποφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Στο Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού, παράλληλα με το βελονισμό σώματος, γίνεται εφαρμογή ηλεκτροβελονισμού, οτοβελονισμού, εφαρμογή λέιζερ και διαθερμιών. Τα αποτελέσματα του βελονισμού είναι εντυπωσιακά, συμβάλλοντας στην πλήρη υγεία και ευεξία του ατόμου χωρίς λήψη φαρμάκων. Ο βελονισμός αποτελεί το μακροβιότερο ιατρικό σύστημα όλων των εποχών. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει καταρτήσει ένα μεγάλο κατάλογο με τις ενδείξεις του βελονισμού. Ο βελονισμός, σε αντίθεση με πολλά φάρμακα, είναι μη τοξικός με μηδέν παρενέργειες. Ο βελονισμός απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες και είναι απόλυτα ασφαλής. Οι βελόνες είναι αποστηρωμένες, πάρα πολύ λεπτές και μίας χρήσεως. Ο γιατρός, ειδικός παθολόγος, είναι ειδικευτής στο βελονισμό με μετεκπαίδευση στο νοσοκομείο του Πεκίνου της Κίνας. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 231-0-282-400. Παρακαλώ! Είμαι ανατολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε! Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε, ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρος στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές θωρακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύ εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Τηλεφώνη 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Επίσης, να πω ότι. Ναι, θα σου δώσω μετά. Μια ομάδα η οποία έχει την κατοχή, και είναι η ΑΕΚ, την παίζει στο ΆΚΑ. Εκεί έχεις ποδοσφαιριστές με ταχύτητα. Τσαπατσούλιδες, χασογκόλιδες. Έχεις ταχύτητα. Και έχεις χαφ πάλι με ταχύτητα. Δηλαδή ο Χαρίσης είναι γρήγορος. Ωραία. Και έχεις και μπακ ο ένας που έχει ταχύτητα. Ας πούμε ο Κίτσιου. Είναι ταχυδυναμικός. Είναι απαράδεκτο να μην έχεις οργανώσει ευνηδιασμό. Ο Κίτσιου. Άκουσα σήμερα ο Κίτσιου. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει βάλει γκολ σε ευνηδιασμό κανένα. Έχοντας ταχύτητα τους παίκτες. Κράτα το αυτό. Είναι έτσι. Πολλά μέσα στο ποδόσφαιρο. Πολλά είναι. Δεν προλαβαίνουμε μέσα σε δύο και τρία. Κοίταξε. Έκανε άσχημη εμφάνιση από τον Κίτσιου σήμερα. Ναι. Ο Ροντρίγκες απαράδεκτος από Κίμερια. Παράδεκτος ο Ροντρίγκες. Επίσης, όταν έχεις δύο παίκτες, Μακ, άκου λίγο. Ναι. Μακ και Ροντρίγκες. Και έχεις αυτά τα center back της ΑΕΚ που έχουν προβλήματα. Ιδιαίτερα ψηλά. Ναι, αλλά μάγκα. Πας και τα χτυπάς στην καρδιά τους. Δεν πας πλάγια. Μάγκα, και Γιάννη. Να οργανωθούν όλοι κτλ. Δηλαδή, με άλλα λόγια, έρχομαι στα λόγια σου. Ότι δεν έχετε μια ποδοσφαιρική. Δεν έχετε ποδοσφαιρική πουστιά. Δεν έχετε.
ποδοσφαιρική αλητεία. Δηλαδή, το Κύπρο παίρνει ο Πανιόνιος το 98 με Καμίτσι, Μπουγά, ξέρω κτλ. Έχει μια αλητεία ποδοσφαιρική. Είναι παιχταράδες, δεν έχετε. Ρε, φίλο, Μπαλοτέλη. Δεν έχετε. Ο Μπαλοτέλη και ο Ντερόση, ρε φίλε. Έχετε. Πλάκα, κάνεις. Ας το φέρει και αυτό. Έχετε, ας πούμε, τον Κλάους με τον Μπερμπάντοφ, έναν από τους δυο σε κατακτητικό ποδόσφαιρο, τους βγάζετε και στην κόντρα επίθεση τους βάζετε εκεί. Δηλαδή, έχετε κάνει τερατουργήματα. Κόρπος σιδερός. Κόρπος σιδερός. Κόρπος. Ποιος Μπαλοτέλη, ρε φίλε. Γιάννη, ο Μπέισλι βρήκε στρωμένο έδαφος όμως από ήδη μια μεγάλη, πολύ καλή Λίβερπουλ του Μπιλ Σάνκλι. Δεν μου λες. Ο Άλεξ Φέργκισον παρέλαβε καμένη γη. Καμένη γη. Όχι τόσο με τον Ρονάρτισον, καλό ήταν ο Ρονάρτισον. Έπαιζε ωραία μπάλα United, δεν έπαιρνε τίτλους. Πάμε κόσμο. Δεν είμαι τόσο σύγχρονης. Τι θες. Λοιπόν, τι. Μπορούσε να βάλει και το Mac 4 και να βάλει σε γραμμές το Ζάιρο από τη μία και τον άλλον από την άλλη. Mac μόνο στο 4 δεν μπορεί να παίξει. Δεν μπορεί. Λοιπόν, λοιπόν, το Τζέλ μου στέλνει ένα μήνυμα η κυρία. Ναι. Το Τζέλ λέει το κάνουν οι γυναίκες, ναι, για να μεγαλώνουν τα νύχια τους. Ποια νύχια τους. Στα πόδια ή στα χέρια. Παντού. Τι λέει. Στα χέρια. Στα χέρια. Λοιπόν. Σιγά μην είναι και ο Ροναλντίνιο. Σιγά μην και ο Ροναλντίνιο ρε Τζόρνταν ο Μπερμπάντοφ. Βάλτο εσύ και τα λες. Βάλτο εσύ και τα λες. Κόσμο, σημειώνει. Ναι. Έλα. Έλα. Έλα, εγώ Ηρακλής είμαι. Ναι. Καλλιτέχνες. Ένα όνομα φίλε, όνομα θες να δώσεις. Πάω για εκεί πέρα να πούμε. Τι. Περαστικά λέω εκεί. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Να είσαι καλά φίλε, κάνε υπομονή, κάνε, έρχεται η ώρα σου. Αύριο... Έρχεται η ώρα σου, το Φεβρουάριο. Αύριο Λαμπρόπουλος σφυρίζει, δύσκολο. Το Φεβρουάριο έρχεται η ώρα σου. Τέλος πάντων. Έλα βρε παραστάτη εσύ τώρα, έβγαλε ο Σαρλής, είπε κάτι και βγάλατε 50 ανακοινώσεις για να το καλύψετε, εντάξει, άντε, εντάξει. Γιατί δεν σ' άρεσε ρε, αυτό που λέω αυτό με το Σαρλή. Αρέα εμένα με το Σαρλή αυτό με άρεσε, ο Παπαθανασάκης τον πήρε πίσω. Ποια ομάδα το έκανε αυτό. Πώς το πες. Ποια άλλη ομάδα είπε αυτό να πράγμα. Ποια άλλη ομάδα να βγει ο παδός της. Ποια ομάδα να βγει ο παδός της να πει για το Μαρινάκι και ο μεγαλομέτωχος να το τραβήξει πίσω. Καμία. Ούτε ξεχνάω να το πει ο Μαρινάκι. Πάντως να ξέρεις. Μ' ακούς. Σ' ακούω. Τώρα πάντως να ξέρεις ότι με αυτά που λες. Ναι. Άμα αυτό που βγήκες να φτιάξω κανένα θέατ Κόρδοπα να πούμε. Καλά, ναι, ναι. Καλά. Ναι, ναι, άσο. Επίσης να πούμε το δεις να γίνεται πυροτέχνημα. Ναι. Αλλά από το Πουλίνιο να πούμε εκεί πέρα που το παίζεις. Αν έχεις άντερα, έλα βρε σε μένα. Γιατί... Άμα βρω εσένα, άστο να πούμε καλύτερα. Άστο. Έλα, γιατί κάτι χωριάτε σαν και εσένα, ξέρετε, τους κάνω εγώ. Άστο να πούμε καλύτερα. Σε... Άμα βρω είναι στα μπλόκα είναι, στα μπλόκα είναι τώρα. Η μαγιά σου είναι βλάχο. Σκατιάρι να πούμε. Ναι. Βλάχο, έλα βρει σε μένα. Σκατιάρι να πούμε. Έλα να βρει σε μένα, κολόβλαχε. Σκατιάρι. Μαδερφάρα να πούμε. Α, ναι. Γιατί μου τα λες εδώ. Ναι. Είναι άντρα. Σου κάψω τα μάξι, λέει. Έλα γόρι μου εδώ, σου κάψω κάτι μπατσάκια. Έλα τα καλικά μου εδώ. Έλα εδώ, έχει νέε μάγκε από το ραδιόφωνο και τηλεόραση. Ναι. Άντρε είστε σύντρε. Είναι θέμα σα κερδούσαν και οι μπαμπάδε σα όταν κάνανε γιου στα καφενεία. Πού σε να ντρέπεσαι, κοπρίτη. Έλα, face to face. Να κάνουμε ένα δίλεπτο box, να παίξουμε τα δυο μα. Σε κάτσω κάτι μάπε. Φλωρούμπα, είσαι και χωριά τη. Μια. Τι να έρθει να κάνει. Σε καλή ερώτηση, φίλε. Ναι, λέγε. Πολύ καλή ερώτηση, στέλνει το μήνυμα ο φίλο. Γιατί τα τελευταία. Πού θε να ξέρω, ρε φίλε, εγώ τι είμαι. Ρώτα κανένα ρεπόρτερ. Επόμενη γραμμή, ναι. Μια. Χωριά τα ρε. Ναι, κλείσα την. Γεια σου, φίλε. Καλημέρα, μιλάει. Ναι. Γράβο από Ερυθρόλευκη Τούμπα. Πώ το λέω. Ένα φίλο Ολυμπιακό είναι. Από την Ερυθρόλευκη Τούμπα. Ναι. Λίγο με τον Τζόναθαν να μιλήσω. Πάρ' τον Τζόρνταν. Αλλά πριν ξεκινήσω να πω κάτι προς τον Μάριο. Ναι. Η κουβέντα που είπες πριν το διάλειμμα για το μόλις πήγε ο Μπερμπάντοφ έχεις απολύτως δίκιο. Για ποιο, κάτσε, για λίγο πιο δυνατό. Φώναζε, παιδί μου. Λέω, αυτό που είπες πριν το διάλειμμα το τελευταίο. Είναι φανταστικό. Ότι ο Μπερμπάντοφ μόλις πήγε ο Πάουκ. Σκύλιασαν οι παίκτες του Πάουκ. 9 παίκτες εγώ είδα να σκυλιάζουν. Λοιπόν, πότε βγήκε ο Μπερμπάντοφ. Στο 83. Να μιλήσω λίγο. Δες από το... Περίμενε λίγο, ρε. Τι να μιλήσει λίγο. Μιλήσει και θα μιλάω. Δεν κατάλαβα. Στο 83. Είσαι αγενέστατος, Τζόρνταν. Από... Εσύ είσαι αγενέστατος. Να με διακόψετε, ρε φίλε. Φυσικά σε διακόπτω. Σε απαντώ αυτό που ρωτάς. Φυσικά σε διακόπτω. Πώς? Δεν ρώτησα εσένα. Εγώ θα σου απαντήσω, τι ρε. Μα δεν σε ρώτησα να μου απαντήσεις. Με ενδιαφέρει αυτό που λες, το αντικείμενο. Καλά, λέω, ρε. Από το 45 και μετά, δες ότι την ΑΕΚ την είχαν στο μισό γήπεδο. Ωραία, μπορώ να απαντήσω. Έδωσε γήπεδο η ΑΕΚ και σήμερα. Έδωσε γήπεδο. Μόλις βγήκε ο Μπερμπάτοφ, το επισχολείς στον αγώνα αυτό, στο Νόβα,
ότι όσες ευκαιρίες δεν έκανε ο ΠΑΟΚ με 11 παίχτες, τις έκανε με 10. Φίλε, 10 βέβαια. Σωστό. Λογικό είναι, ρε φίλε, όταν πιέζει ο χρόνος, τελειώνουν τα δευτερόλεπτα και τα λεπτά. Λογικό είναι να ανοιχτείς πιο μπροστά. Να καταλάβω, βρε, το γραμμινό, το τετράγωνο, το κεφάλι στο κεφάλι. Χιλιάδες οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Το είδανε όλοι, μα δεν το είδαν όλοι. Το είδαν όλοι, ναι. Λοιπόν, τώρα Τζόρνταν, μ' ακούς. Άιντε. Να σου αποδείξω πώς ποδοσφαιρικά είσαι ανίδεος. Ναι, ρε φίλε, να το πει. Το ρωτά κιόλα. Μα εσύ και εσύ. Θες να αποδείξει. Το λες αγενέστατο. Κάτι να σε πω και σένα, ρε φίλε. Ρε φίλε. Εσύ τώρα θες να αποδείξει αγενέστατο. Και ο Σάμιουελ Τζάκσον είναι μαύρο. Ένα εσύ και τρεις εδώ στο πάνελ θέλετε να με βγάλετε σκάρτο τον Μπερμπάτοφ τώρα. Άκουσε με. Όχι, ρε. Καλό παιδί είναι, καλό παίκτη είναι. Παίζει για τη φανέλα, ισχύζεται. Έμπλεξε ο άνθρωπο, ήρθε εδώ στην Ελλάδα και έμπλεξε. Ναι. Πήρε 2 εκατομμύρια για να περπατάει, έμπλεξε ο άνθρωπο. Για να το ξεφτιλίζει ο κάθε προπονητή. Ναι. Τον πήρε από τα χέρια τη Άστον Βίλα τον πήρε. Τον Άστον Βίλα. Πε το ρε, θα αρχίσουμε. Πε το και εσύ, μια ώρα. Έχει 6 μήνες τώρα, κράζει τον Μπερμπάτοφ, ο οποίο είναι. Ποιο τον κράζει. Εσύ. Τα γάρι μπορεί να είσαι. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Εκφιάζει τον Μπερμπάτοφ. Ο οποίος βιολογικά είναι ο πιο ανέκατος παίκτης της ομάδας. Βιολογικά, ναι. Βιολογικά, ναι. Πού το ξέρεις, γιατρό, είσαι. Ρώτησες τον γιατρό του. Σταματήσω λίγο, σταμάτα λίγο. Τι να σταματήσω, ρε. Λέγε, φίλε. Και κράζεις τον Τζαβέλα, τον λες το ένα τ' άλλο συνέχεια, ενώ ο Τζαβέλα σε κάθε αγωνιστική, αν όχι κάθε αγωνιστική, πιο πολλές είναι ο MVP σου. Κάνω λάθος, μήπως. Δυστυχώς για αυτό. Παλικάρι μου, μεσάνυχτα γιατί από ποδόσφαιρο. Ο Τζαβέλα παίζει με μέσον, φίλε. Δεν υπάρχει ποδοσφαιριστή Τζαβέλα. Γιατί όμως. Λοιπόν, είναι ο καλύτερος αμυντικός στο kickbox. Μπάλα δεν ξέρει. Άιντε τώρα. Σήμερα σε δύο κόμματα. Βρε, δεν υπάρχει Τζαβέλα τώρα. Πάει να κουμπανίσει τον τερματοφύλακα και μετά τον πιάνει και τον φυλάει τώρα. Άιντε βρε. Στεναχωρέσει τον γιο του πρόεδρου. Βρε, άσε τώρα, δεν ξέρω ποιο είναι το μέσο του τώρα. Καλά σου λέει και σένα. Τώρα, δεν ξέρει μπάλα ο Τζαβέλα, ρε φίλε. Και εσύ βγήκε τώρα με πίσω μένα για να μιλήσει για ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω να μιλήσει για ποδόσφαιρο. Αλλά άμα ξέρει μπάλα Ολυμπιακό, θα σου τώρα σίγουρα. Να παίζει 30 πρωταθλήματα σε 31 χρόνια. Ναι. Ναι, παίζει Champions League με τη Juventus. Την Αθλέτικο. Να τρως 5 και να μελέσεις. Να πάω να κάνεις 28 παίκτες σε 17 θέσεις να βάλεις. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον. Ο ένας λέει Ερυθρόλευκη Τούμπα, ο Μάνος λέει Θεσσαλονίκη πόλη του Ηρακλή. Εγώ παίρνω από την κυτρινό μαύρη Αθήνα κακό. Όχι. Ο Κόντης. Κόντης. Λέγε, λέγε. Η εκτερόχη λοιπόν, καλά, πολύ κρύο σάκα για το παιχνίδι σήμερα να μιλήσουμε στο τέλος. Α, αυτό το μήνυμα. Δώσ' την πουνιά με τον Ολυμπιακό, τα όρκ να σε κάνουν ήρωα. Βλάκα, Μπερμπάτοφ. Καλά λέει. Σε λάθος μπάτσα έριξε την γροθιά. Εγώ θέλω να σας δώσω κάποια πραγματάκια που βλέπω στην ομάδα μου. Βλέπουμε πέρσι, θα σας αναπολύσω λίγο γάμα εθνική, δεν πειράζει, κάτι με λίγο υπομονή όπως κάνει η Παγκοσίδη. Καταρχήν, φάγανε τον Παζιαρά από τη δόξαδρά μας. Είναι μια μεγάλη απώλεια για τον ποδόσφαιρό μας, έτσι. Είναι. Εγώ βλέπω πέρσι αναλαμβάνει ο Πέρι με τον Γαλανό, ο κύριος Σοπαλίδης στον πάγκο, με τον κύριο Κάμπος 4 βαθμούς μπροστά. Παράλληλα πριονίζεται η θέση του προπονητή και όλα τα υπόλοιπα. Έρθε μετά αυτός ο άνθρωπος που ήρθε, δεν ανεβαίνουμε κατηγορία. Πήγε ο Άρης καλέ να κάνει εξυγίανση στο ποδόσφαιρο μέσω Καλατζίδη. Ναι, ήταν τόσο μικρός ο Άρης που αυτό. Ναι. Αλλά εγώ θέλω να σας δώσω το άλλο. Ακούγαμε δεν έχουν πετρέλαιο τα παιδιά στο Ρήσιο να κάνουν μπάνιο. Ναι. Ακούγαμε ο Σανιά, ο Μανιά, ο Λουτούλου δεν έχει δελτίο γιατί δεν παίζει, είναι απλήρωτος. Ναι. Που όλοι αυτοί βγήκανε παιχταράδες όλοι. Και τώρα ξαναακούμε, όχι τα ράφια αδειάζουνε. Ναι. Όχι απλήρωτοι είμαι. Όχι τα φορτηγά δεν πάνε στην ώρα τους. Εγώ βλέπω τη μεγαλύτερη στοιχηματική εταιρεία στην Ελλάδα να είναι μπροστά χορηγία. Ναι. Βλέπω την ομάδα να πηγαίνει τρένο. Ναι. Και βλέπω το χωράκι με το μέρος μου. Ναι, και. Και νιώθω πολύ ικανοποιημένος γιατί η φετινή στόχη είναι δύο. Η άνοδος και η καθάριση. Μάλιστα. Ο ένας είχε επιτευχθεί. Ο άλλος. Ο άλλος πέφτει νύχτα στο Παλέρμο και ακόμη πέφτει. 25 Φλεβάρι το δικαστήριο και βλέπουμε και άμα και πώς και τι. Ναι. Τέλος πάντων, το συγκεκριμένο κόνσεπτ που λέγεται καθάριση θα μονοπολίσει το ενδιαφέρον από τον Απρίλιο και μετά. Τότε βλέπω να ξεκινάει ό,τι είναι να ξεκινήσει. Αλλά σε αυτούς που πιστεύουν ότι θα ολοκληρωθεί η τριετία και θα τις καπουλάρουν, μην το πιστεύετε και πολύ.
Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο, θέλω να μιλήσω με τον Τζόρα προσωπικά. Έλα, πάρ' τον τον έπεσες στα μάτια μου και θα σου δικαιολογήσω. Mm-hmm. Δεν μπορείς ένα τέρμπι γοήτρο, οποιοσδήποτε παίχτης, να σε κρεμάει και να αφήνει την ομάδα με 10 με κόκκινη και εσύ, να τον καλύπτεις. Εγώ δεν εκδίαζω τον άνθρωπο για την αποβολή του. Απαράδεκτη ήταν η αποβολή, φυσικά. Ρε εσύ, αλλά με Παοξή μιλάς. Ο Παοκ τον έχουν χεσμένο. Άκου τα τώρα. Πρόσωπα είναι αυτά. Βρε, τα οποία τώρα καθορίζουν κάνεις, την κριτική τους. Δεν το έχεις καταλάβει ότι ο Παοκ είναι χεσμένος για τον Παοξή. Ο Άρης είναι χεσμένος για τον Αριανό. Ο Σούπερ 3 είναι πάνω απ' όλα. Δεν το έχεις καταλάβει. Δεν υπάρχει, ότι θα κάνεις εδώ με προσωπολάτρες. Εγώ βλέπω την ουσία, άστο να λέει. Δεν είναι έτσι, ρε φίλε. Σίγουρα εγκλημάτισε πάνω στην ομάδα. Το γνωρίζουμε αυτό. Πες το για. Φυσικά εννοείται. Τι να πω, εννοείται. Πες το για. Εννοείται αυτό το πράγμα. Εννοείται. Ναι, φυσικά. Ναι. Εγώ μένω σε κάτι άλλο. Ότι δεν υπάρχει προοπτική με αυτόν τον προπονητή. Συνέχεια σχήμα. Αλλάζει συνέχεια παίκτες. Δεν υπάρχει. Επόμενη γραμμή. Φύγαμε γρήγορα. Κορμό δεν έχει κάνει, ρε φίλε. Χτίζεται ο Πάο. Ναι, τι χτίζεται τώρα. Και περιμένουμε τον Μπερμπάτοφ. Ο Βελίδης ευθύνεται τώρα. Που έκανε την γροθιά. Άσε τώρα. Εκείνος έχει τη δικιά του ευθύνη. Έχει τη δική του ευθύνη. Άντε, μπράβο. Έλα. Ενώ άλλο που έχασε 17 βαθμού στο Πάο δεν έχει ευθύνη. Βελίδης... Το βάλουμε αυτό να τώρα. Δεν σου είπα το κάνει επίτηδε. Έχει μικρότερη ευθύνη, ρε Τζόρνταν. Δεν είπα το κάνει επίτηδε. Φταίει ο Τούτουρ που έβαλε το Βελίδη μέσα. Αυτό σου λέω, ρε παιδιά. Δεν πηγαίνει κόντρα στην ποδοσφαιρική μοίρα. Κάποια πράγματα είναι και μεταφυσικά. Αυτό. Και θέμα κάρμα. Σε αυτό ναι. Αυτό. Βεβαίως. Κάνει ο άλλο γαθίσια εμφάνιση στην Ξάνθη. Έτσι. Μόνο η μισμισιά που σου κάνει ο Σουηδό φτάνει. Φταίει ο Όλσεν στον κόλπο της Ξάνθης που δεν βγαίνει, που είναι στην γκρι περιοχή, παίρνει κεφάλι ο Σολτάνη. Όχι, στην γκρι περιοχή. Όχι. Όχι, δεν ακριβώς έτσι, Γιώργο. Είναι πολύ μυστήρια. Είναι πολύ μυστήρια, δεν είναι έτσι, μωρέ, μην τα κάνουμε όλα. Φταίει ο Όλσεν. Μέχρι το 30 παίζει ναι. Ξάνθη Όλσεν. Φταίει ο Όλσεν που στο δεν είναι ο ηγέτης τερματοφύλακας να πει βάζω στο πρώτο δοκάρι, παίχτη ελεύθερο, βάζω και στο δεύτερο. Στο δεύτερο δοκάρι θέλει, παίχτη ελεύθερο, εκεί κοντό, κοντό. Να μην τη δείξει. Εδώ σε δίνω το χέρι, εδώ. Και δεν είδαμε να πηδάει ο Πέλκας σε χτυμένο χτύπημα του ΠΑΟΚ στο, με τον Ολυμπιακό, αν θυμάμαι, εις βάρος του χτυμένο χτύπημα, να πηδάει ο Πέλκας και το ένα δοκάρι να ανακάλυπτο. Μπορεί να πει στο Πέλκα 1,65, κάτι στο δοκάρι. Μπορεί να γίνει μια αυτή στο δεύτερο δοκάρι. Δεν το κάνει. Δεν το κάνει ούτε τούτο. Που δεν έβαλε στο δεύτερο δοκάρι, παίχτη. Έχεις δίκιο, σε παραδέχομαι. Μιλάω με προπονητή. Έχεις δίκιο. Πάμε κόσμο, ναι. Έλα, Βίλε. Τι λέει αγόρι, όλα καλά. Τι όλα καλά. Τι είναι. Μ' ακούς. Σ' ακούμε, φίλε, ναι. Τι είναι, πάω το θέλω να ρωτήσω λίγο για τον Ηρακλή, σχετικά με τον Λεωδίνη. Πώς σου φαίνεται. Πολύ καλή μεταγραφή. Ναι. Συγγνώμη, παδός, φίλε, παδός Ηρακλή. Ηρακλής, Ηρακλής. Ναι, ναι. Λίγο πιο δυνατά να ακούμε λίγο πάλι. Ακούγομαι. Πολύ καθαρά. Τώρα. Άμα έρθει εκεί όμως, θα σε πιάσω. Μόνο από τη φωνή, φίλε. Μόνο από τη φωνή. Ψιλογκίνη. Από τη φωνή. Τι να πιάσεις. Τι αδερφέ. Το μόνο που μπορεί να πιάσεις είναι καραμπούτσο. Τίποτα δεν μπορεί να πιάσεις. Πάμε επόμενη γιατί γραμμή. Γιατί είμαστε τόσο αδερφές. Είστε αδερφές. Πάμε επόμενη γραμμή. Στη συμπεριφορά. Γεια σας. Γιατί εμείς με τους γκέι είμαστε φίλοι. Έτσι. Δε, ποτέ. Στη συμπεριφορά εννοούμε. Ναι, είναι αδερφή και συμπεριφορά. Γεια σας κύριε. Άμα δεν έρθει εκεί να σε πιάσω. Μα το μόνο που μπορεί να πιάσεις είναι καραπέος. Επόμενη γραμμή. Έλα φίλε. Τώρα μαζί το μάζεψε. Ναι. Καλημέρα. Καλώς έλα και εσύ, θα μας δείρεις και εσύ. Λοιπόν, τι, ναι. Με λένε Αντρέα. Ναι, Αντρέας, ναι, ναι. Είμαι εθνικός. Ωραία. Τι, εθνικός Πειραιός. Πειραιός. Ένα φτηνό εθνικός. Κλαίω, παλίκαρε. Από ποιο μέρος είσαι, από ποιο μέρος. Από ποιο μέρος. Από Πειραιά είμαι. Ναι. Μπράβο, παλίκαρε. Χάσαμε. Είμαι Ελβετία. Από πού. Ελβετία. Α, είσαι Ελβετία τώρα. Ναι, ναι. Πειραιά, ποιο μέρος, Καρέα, πού είσαι. Πασαλιμάνι κοντά. Πασαλιμάνι κοντά. Ελβετία, ποιο μέρος μένεις. Ανατολικά κοντά στα σύνορα με Αυστρία κοντά στη Σαγκάνη. Γιατί ρε, συγγνώμη, άμα σε έλεγε θα το ξέρεις το μέρος. Πήγα ρε φίλε. Στην Ελβετία. Εγώ τη μάνα μου αδερφό και θείο έχω ρε φίλε. Ναι, ποιο μέρος. Στη Ζυρίχη ρε φίλε. Στη Ζυρίχη. Ναι. Εγώ είμαι μακριά από τη Ζυρίχη, ξέρω, με καμιά ωρίτσα. Τι έκανε ο εθνικός σήμερα, έχανε κάπου. 4-0 έχασα τον Όφη. Έχανε τον Όφη. Ναι, χάσαμε από τη Φοφίτσα. Τεράστιο εθνικό φίλε, έχω δει εθνικό άπειρες φορές, έχω συγκινητικές στιγμές με κερκίδα εθνικό, με άστο. Άστα. Θα τα πούμε και ιστορικά σωματεία είναι. Να ξεκινήσω πρώτα τα εύκολα. Πινέζεσαι, πινέζεσαι. Αθηναϊκή προφορά, ε. Ναι, ακούμε. Λοιπόν, κύριε Ραπτόπουλε. Ναι. Και εγώ πήρα, ναι, όντως. Αύριο γίνεται ένα θαύμα και είστε πρόεδρος της ελληνικής ομάδας. Δεν έχει σημασία πια, είστε πρόεδρος της ελληνικής ομάδας. Αλφα εθνικής. Εσύ, δεν έχει καμία σημασία. Είμαι πρόεδρος. Ναι. Λοιπόν, και σας λένε. Έχεις να πάρεις Τάγεβιτ ή έναν άλλον ξένο προπονητή που έχει δουλέψει στην Ελλάδα.
Όχι οποιοδήποτε ξένο που να έχει δουλέψει στην Ελλάδα, έτσι να ξέρει την ελληνική πραγματικότητα. Ποιον θα διαλέγατε? Για προπονητή ή για τεχνικό διευθυντή? Για προπονητή. Το Σάντος εγώ θα διάλεγα. Ναι, εγώ είπα Πάγεβη ή οποιονδήποτε άλλο. Οποιονδήποτε άλλο εγώ προσωπικά. Θα έπαιρνα άλλο ξένο σήμερα, γιατί ο Μπάγεβιτς έμαθε να δουλεύει με ρόστερ πάρα πολύ υψηλά σε budget, τα οποία παίζει ένα ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας, δεν πρόσεχε ποτέ την αμυνά του. Είναι. Ναι, είναι παλιωμοδίτης και δεν τον έχω δει να δουλεύει σε Πλατανιά, σε Γιάννενα, σε Πιερικό, σε κάτι μικρές ομάδες που δούλεψε στον Άρη. Στον Άρη δούλεψε. Μου δίνετε πάτημα, μου δώσατε πάτημα. Ναι. Λοιπόν, το ίδιο σκηνικό και σας λένε Αναστασιάδη ή οποιονδήποτε άλλο Έλληνα προπονητή. Ναι. Πάλι οποιονδήποτε άλλον εγώ. Ο καλύτερος Έλληνας προπονητής ο Αναστασιάδης. Γιώργο Δόνη. Θα προτιμούσα τον Δόνη. Γιώργο Δόνη. Καταλαβαίνετε λοιπόν. Και λάθος που δεν τον κράτησε μια χρονιά ακόμη ο ΠΑΟ. Ναι. Να τον διαλύσει τελείως. Ναι, τον έβγαλε δεύτερο με τον Μπέλκα, τον Κατσικά. Να τον διαλύσει τελείως. Και τον Βιβιά. Τον απέκλεισε από το κύπελο. Μπάλα δεν πέταξε, καθάρισε τον Καρσία. Και τον έσυρε και τον ΠΑΟ ξανά δικαστήρια. Να τον διαλύσει τελείως. Και αυτοί ξέρουν μπάλα μετά. Αν είμαστε στα δικαστήρια και δεν του δίνετε τα λεφτά. Όχι, είμαστε υπέρ του Δόνη. Σαν προπονητή στην Ελλάδα τον καλύτερο. Παρακάτω. Παντού έφυγε κυνηγημένος. Παντού. Αυτό που λέει. Ναι. Εγώ σας ρώτησα Αναστασιάδη ή κάποιον άλλον Έλληνα. Με χίλια άγγελους σας Αναστασιάδης, όπου πήγε έκανε έργο ο άνθρωπος. Εγώ για άλλο λόγο ρωτάω, αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα κυρία Σλαμά. Ναι. Μόνο Ανδρέα, αν θέλεις βέβαια, τι ηλικία έχεις? 31. 31, πιο μικρός ακούγεσαι. Φωνή. Δεν καπνίζεις γι' αυτό. Πιο μικρός ακούγεσαι. Καπνίζω. Έλα, πάμε. Απλά είναι το κρύωμα, τέλος πάντων. Ναι, λοιπόν, κυρία Κλαμά. Ναι. Την περσινή σεζόν, μετά το Ξάνθη ΠΑΟΚ 4-2, σας είχαν στείλει ένα μήνυμα κάποιος και σας είπε ότι αν δεν ήσασταν Ηρακλής, θα ήσασταν ΑΕΚ. Και εσείς είπατε όχι. Και είπατε κάποιες ομάδες. Ή Απόλλων Αθηνών, ή Εθνικός, ή Πανιώνιος. Ναι. Μπορείτε να δικαιολογήσετε τον Εθνικό γιατί. Ενώ, γιατί δεν είπατε, ξέρω εγώ, ας πούμε, Απόλλων Καλαμαριάς, ή Αγροτικός Αστέρας, ή ξέρω εγώ, κάποια ομάδα που... Είναι μεγάλη μικρή της Αθήνας, ρε φίλε. Είναι ιστορικά σωματεία. Κοίταξε. Εθνικός... κάποια πράγματα δεν εξηγούνται ακριβώς επιχειρήματα. Είναι μεγάλη μικρή της Αθήνας. Κοίταξε, αυτή εδώ είναι όλη η ιστορία του ποδοσφαίρου. Έτσι ακριβώς. Ο Εθνικός μου αρκεί το ότι έφτασε μία ανάσα από το να αλλάξει όχι μόνο το ποδοσφαιρικό χάρτη της Ελλάδας, αλλά και της Ευρώπης. Πούσκας, Χιντεγκούντι, Κότης. Με Χιντεγκούντι, Πούσκας, μπράβο, αν δεν ενωνότανε εναντίον του. Πρώτοι πήγανε στη Ρεάλ, ο Τσίποτ μπράβο, στη Μπαρσελόνα. Μπράβο. Η Ρεάλ πήγε 5-5. Τότε ο Εθνικός είσαι πολύ καλή ελληνική ομάδα. Συν τους 4 της Ουγγαρίας, θα άλλαζε ο χάρτης της Ευρώπης. Όχι απλά της Ελλάδας. Εκείνη τη χρονιά ήμασταν με σύστημα 2-1-0. Μπράβο. Ήμασταν 4 βαθμούς μπροστά από το 59 ήταν. Τέσσερις αγωνιστικές πριν από το τέλος. Ναι. Το 59 με καρέλα. Με καρέλια. Ναι. Με καρέλια. Καρέλιας. Ναι. Γενικά έχει κουλτούρα ο Εθνικός. Έχει κουλτούρα, έχει ύφος. Ενώθηκε το που έγινε το περίφημο φόρο εναντίον του. Είναι αλήθεια. ΑΕΚ, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Και δεν θεωρήθηκε επαγγελματικό σωματείο. Ναι. Και με το χαρακτηρισμό επαγγελματικό σωματείο απαγορέψανε και του τη στήτσα και τα λοιπά. Φύγανε και πήγαν στη Ρεάλ Μαδρίτη. Είναι αλήθεια ότι ο παδί. Αυτό που λέει. Είναι αλήθεια. Είχε εκεί η ΕΠΟ και βέβαια όχι από μόνη τη, αλλά τέλος πάντων τώρα αυτό είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Και είχε πει ότι είναι κομμουνιστές. Πώς το λένε. Καλά, χίλια δυο παρασκήνιο υπάρχει. Το πόκεν όχι και εναντίον σου. Παναθηναϊκός, ΑΕΚ, Ολυμπιακός. Εντάξει, οκ, δεν τίθεται θέμα. Ναι. Γενικά, ρε παιδί μου, Εθνικός, για να γίνεις Εθνικός, εμένα μου αρέσει να είσαι κάτι που να είσαι στα δύσκολα, έτσι. Εντάξει, ναι. Δεν συμφωνώ σε αυτό. Είναι αλήθεια ότι η Εθνική είναι καθολική. Τι εννοείται? Στη θρησκεία τους. Είναι αρκετοί οπαδοί του Εθνικού καθολικοί. Ήταν το χαρακτηριστικό σας κάποια δεκαετία? Δεν ξέρω. Να σου κάνω λίγο μια ερώτηση. Δεν έχω πολύ έτσι. Φίλε, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Παρακαλώ. Ποια θεωρείς πιο ιστορική ομάδα
τον Εθνικό ή τον Απόλλων Αθηνών. Καλό. Ο Απόλλων καταρχάς ιδρύθηκε πολύ πιο πριν από τον Εθνικό. Σαν σωματείο, έτσι. Καλά, η σειρά είναι Πανιώνιος, Απόλλων, Ηρακλής. Υπάρχουν ιστορικές ομάδες στην Ελλάδα. Η Παναχαϊκή είναι το 1800. Καλά, η Παναχαϊκή είναι πιο παλιά από όλους, εντάξει. Νομίζω είναι πιο παλιά από όλους η Παναχαϊκή. Όχι ρε, ο Πανιώνιος είναι πιο παλιά. Θα το κουράσουμε, παιδιά. Θα το κουράσουμε. Ναι, κυρία Βλαμά, κάτι άλλο. Ξέρω ότι είστε φόλα Αγγλία. Βρετανία. Βρετανία, ωραία, ακόμα καλύτερα. Εγώ με το νησί δεν ασχολούμαι πέρα από τη Celtic. Κλαίω. Η μοναδική ευρωπαϊκή ομάδα που έχει πάρει Champions League με παίχτες που ήταν μόνο από τακτικό, έτσι. Όχι μόνο αυτό, που γεννήθηκαν όλοι το πολύ 50 χιλιόμετρα γύρω από το γήπεδο. Ακριβώς. Δεν υπάρχει αυτό, είναι παραμύθι, Βέβαια, για να καταλάβετε γιατί είμαι Celtic, θα σας πω τρία ονόματα. Πες τα να τελειώνουμε. Σαν Πάουλι, Λιβόρνο, Μπιλμπάο. Σε παραδέχομαι. Διάλειμμα. Σε παραδέχομαι. Ωραία, Αντρέα. Μισό λεπτό. Θέλω να σας πω για τον Κλοπ, επειδή λόγω υποστήριξης, αδελφοποίησης της Green Brigade με τους Red της Liverpool. Ναι. Συμπαθώ τη Liverpool. Εγώ είμαι φόλα Ιταλία για να καταλάβετε. Ναι. Έτσι, έχω μεγαλώσει με τη Μίλαν από το 93, ας πούμε, που όργωνε. Έτσι. Ναι. Και έτσι είμαι φόλα Ιταλία. Με τη Μίλαν του Αρίγκο Σάκη με τους Ολλανδούς. Ναι. Λοιπόν, το έργο του Κλοπ, επειδή τον Κλοπ το παρακολουθώ πριν πάει καν στην Dortmund. Στη Μάιντς. Την πρώτη χρονιά που πήγε στην Dortmund υπήρχε πάρα πολύ μουρμούρα. Ναι. Δεν θα το δείτε φέτος. Εννοείται αυτό. Καλά, αυτό ποιος το είπε, εννοείται. Ούτε καν θα το... Μα και τώρα αν βγει Champions League πάλι δεν θα τον μιμνήσω. Γιατί είναι και συγκυρίες, εσύ είναι και στη Λίβερπουλ. Από την άποψη να τον μιμνήσει κάποιος ή όχι, απλά να μην υπάρχει αυτή η μουρμούρα. Δηλαδή το έργο δεν θα φανεί φέτος. Εννοείται. Το έργο θα φανεί του χρόνου. Του χρόνου, εννοείται, ναι. Και μια ερώτηση στον κύριο Ιορδάνη. Πες μου αγόρι. Στον κύριο Ιορδάνη. Λοιπόν, κύριε Ιορδάνη είστε από τη Δράμα, έτσι. Ναι, καταγωγή. Από τη Βροντού είναι. Ναι, καταγωγή, εντάξει, οκ. Okay. Είστε όμως στο ΟΚΔΙ. Ναι, είναι. Αν έπαιζε, για κάποιο λόγο ήταν η Δόξα Δράμας Αλφαεθνική και έπαιζε τελευταία αγωνιστική ΠΑΟΚ Δόξα Δράμας ή Δόξα Δράμας ΠΑΟΚ. Ναι. Ο ΠΑΟΚ με νίκη παίρνει πρωτάθλημα. Η Δόξα Δράμας με νίκη σώζεται από τον υποβασμό. Ναι. Ποια ομάδα θα υποστηρίζετε? ΠΑΟΚ. Γιατί? Γιατί υπάρχουν πολλοί λόγοι, όπως είπε και ο Μάριος, δεν μπορεί να τα εξηγήσει στον αέρα. Καταρχήν οι γνήσιοι Δοξέοι, οι γνήσιοι αυτοί που είναι εκεί, οι γνήσιοι λένε. Να ξέρεις, τη Δόξα Δράμας, οι περισσότεροι καταρχήν είναι οπαδοί του ΠΑΟΚ στη Δράμα. Ρε, δεν χρειάζεται. Οι γνήσιοι Δοξέοι είναι καμιά 50 που αντιπαθούν τον ΠΑΟΚ. Ναι. Λοιπόν, και όταν πηγαίνει εκεί πέρα, όλο σου σπάνε τα νεύρα. Προτιμούν το πρωτάθλημα το πάρει ο Παναθηναϊκός, ας πούμε, παρά ο ΠΑΟΚ. Έκλεισε, φτάνει. Πρόσεξε, όμως, Ανδρέα, ο Τζιάνι Ριβέρα είσαι στη γραμμή. Έκλεισε. Διάλειμμα. Ο Τζιάνι Ριβέρα, τη διάλεξε. Διάλειμμα. Να σου πω τώρα. Τερορίστα. Θέλεις να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sport Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με πόνους. Δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sports Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου, όμως ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας.
Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομμωτήριο Εφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Ανταύγες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομμωτήριο Εφη. Ολύμπου 23 231 0515 017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Εφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Εφη. Ολύμπου 31. 231-0555-703. Πίνασες και βαρέθηκες τα ίδια και τα ίδια, τα τετριμένα, τα κοινότυπα, τα καθημερινά. Σου ήρθε η λιγούρα και γουστάρεις κάτι γρήγορο, ποιοτικό και αξεπέραστο. Θα πας στο Daily Way. Ένα καινούριο μοντέρνο γυράδικο στη Δυτική Θεσσαλονίκη που εκτός από φανταστικό γύρο με 50% λιγότερα λιπαρά μπορείτε να δοκιμάσετε νέες πρωτότυπες, φρέσκες συνταγές και πιάτα που θα σας εκπλήξουν. Όπως το Daily Toast, δηλαδή δύο καλαμποκίσιες πίτες που το στάρονται με σος φέτας, bacon, κούντα και γύρο ή ό,τι όλο θέλεις. Τορτίγες, κλαμπ με γύρο, hot dog και για τους fitness, daily σαλάτα με μαρούλι, ρόκα, σπανάκι, μανούρι, μανιτάρια πλευρό τους, καραμελωμένα κρεμμύδια, κρέμα βαλσάμικου, ελαιόλαδο και κρουτών. Αν αργήσουμε στην παράδοση, πάνω από 30 λεπτά δώρο μία πέψη 1,5 λίτρου. Daily Way, Αγίων Πάντων 28 και για παραγγελίες 2310-510-045. Θα εξιτάρεις τον ουρανίσκο σου. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γαριδό, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακή, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επιδαύρου 30, κάτω Τούμπα. Στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιά και συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλακρέ με μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 231-0922-710. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού του Ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να υποφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Ο βελονισμός αποτελεί την πιο αξιόπιστη ιατρική θεραπεία σε παθήσεις του μυοσκελετικού όπως οσφυαλγία, αυχεναλγία, αρθρίτιδες, ρευματοπάθειες, σε παθήσεις του νευρικού συστήματος, ημικρανίες, αϊπνίες, στρες, άγχος και κατάθλιψη. Ο βελονισμός είναι ιδανική θεραπεία για άτομα τα οποία θέλουν να χάσουν βάρος, καθώς μειώνει την όρεξη και τη βουλιμία. Ενεργοποιεί το μεταβολισμό, οδηγεί την ψυχική ηρεμία και προκαλεί τοπική λιπόλυση και σύσφυξη. Με το συνδυασμό βελονισμού, ισορροπημένης διατροφής και σωματικής άσκησης, τα αποτελέσματα είναι άμεσα και ορατά. Ο βελονισμός αποτελεί ιδανικό σύμμαχο σε όποιον θελήσει να διακόψει το κάπνισμα γρήγορα, χωρίς πόνο και παρενέργειες. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 2310-282-400. Παρακαλώ! Κλειδαράζει εκεί. Είμαι ανατολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε! Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε, ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφόν 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου.
κλειδαριές θωρακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύ εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-27-27. Σχολιάζει το χωριό, έτσι. Σας το χωριό, τι λέει. Λοιπόν, γιατί σου φρώνεις τα φρύδια σου, μωρέ, μια ήττα έγκαες, σαν τον επηρεάζει ο τρόπος που χάσαν το μάτς, ο Πάου έχασε το παιχνίδι, κατάλαβες. Ο Πάου έχασε το παιχνίδι. Μετά, στο μήνυμα που λέει γιατί το δίκιο είναι, λέει ότι όταν ο άλλος είναι καλύτερος. Πού ήταν καλύτερη, ήταν έξι σήμερα. Εντάξει, δεν ήταν και χειρότερο. Ο Πάου, κοιτάξτε, τα στατιστικά ήταν καλύτερα από τον Πάου. Τη σοπαλία έπρεπε να έχει. Ένα λάθο στην πλήρη ισοπαλία. Αυτό, ήταν αυτό με πειράζει, κατάλαβε. Ναι. Δεν άχι. Μπορούν να βγάλουν αυτοματισμού οι παίκτε και αυτό οφείλεται. Δεν παίζουν μαζί. Τελείωσε. Πώ θα γίνει. Σήμερα έκανε καλύτερο. Τι να λέμε τώρα, στηρίζω εγώ τον Τούντορ, το στηρίζω 6 μήνε τώρα. Τι να λέμε τώρα, αφού τα βλέπουν τα μάτια μα. Φτάνει. Εγώ δεν κάνω κριτική από την πρώτη μέρα ή από τον πρώτο μήνα. Πρωτάθλημα 14 κύπελα. Λέει, δεν αμφιβάλλω, τα ξέρω αυτά. Χωριάταρε, θα πει στην ΑΕΚ, μικρή ομάδα, μίζερε. Ρε παλικάρι μου, γάμα εθνική πήγε, ρε. Έγραψε ιστορία. Ναι. Ό,τι και να με πει, 107 να πάρει, πήγε γάμα εθνική. Τελείωσε. Εγώ δεν πήγα ποτέ. Δεν πήγε εσύ ποτέ. Κι ούτε θα πάω ποτέ. Εκεί είναι η διαφορά μα. Τελείωσε. Εσύ εδρεύει σε μια Νέα Φιλαδέλφια που τη χωρίζει ένα δρόμο ιδεκελία. Ενώ εσύ. Και εγώ εδρεύω σε ένα σολιβόριο Ελλάδα, ρε φίλε. Έδραε Τούμπα, μια συνοικία με 400.000 κόσμο και στη Φιλαδέλφεια τριώροφο του πιο ψηλό σπίτι. Μπατσανάκο έχω στη Φιλαδέλφεια. Έχω πάει 500 φορές εκεί. Πάω το παγωτό στην Τούμπα με τον Τούμπα. Ο άνθρωπο που έχει συγγενεί σε όλο τον πλανήτη. Βαλάκα θα κάνω ταινία με τον Τούμπα. Έχω μπατσανάκο, ρε φίλε, στη Φιλαδέλφεια. Όταν πάω κάτω. Πάω τρώω εκεί στο Γιωργαμλίτο αυτό να πούμε. Ναι. Έχει σουβλακούπολη λέει ένα μαγαζί και ένα προποτζίτικο πιο κάτω. Εγώ σου πω για τη Φιλαδέλφια. Το περίπτερο περιπτερά στη Νέα Φιλαδέλφια έξω από τα Γιάννα τη Πούλο μου αξίζει. Το Ιντελ το γυράδικο, θα του πω και ποιοι είναι δηλαδή. Ιντελ. Το Γιωργαμλί λέγεται σουβλακά. Σουβλακούπολη. Θα του πω κιόλα να μαθαίνουν. Μήνε όταν. Δηλαδή αυτοί μένουν σε ένα χωριό στην Αθήνα και στη Φιλαδέλφια. Ενώ εσύ στην Τούμπα α πούμε. Που φορά ρε φίλε, ένα κάμπο είναι η Φιλαδέλφια. Ναι, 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 δεν, δεν το λέω προσβλητικά αυτό το πράγμα. Μη μου το παίζουν τώρα Ρεάλ Μαδρίτη. Έτσι. Στην Τούμπα το σάντουιτς το τρώνε ναι, με το μαχαιροπύρουν, α πούμε. Είναι άλλη περίπτωση. Δεν χωρίζουν διαφορέ μεγάλε του πάγου με τσάι. Ίδιο πράγμα είναι. Αλλά εγώ τα έχω με τον Κοντογιαννίδη που βγήκε να πούμε αυτό ο Κοντογιαννίδη, ο Πόντιο. Είναι και ίδια φάρα να πούμε με εμένα. Πόντιο, αλλά δεν έκανε θεραπεία. Είναι δυνατόν ο Κοντογιαννίδη να μα λέει τέτοια πράγματα τώρα. Ντροπή σου να πούμε. Μιλάει ο Πόντιος για τους Πόντιους, είναι προβλητικό αυτό. Ότι δεν έκανε θεραπεία, γι' αυτό είναι έτσι. Ναι, φυσικά. Πήγε στην Αθήνα πριν 40 χρόνια και τολμάει να πει μια άλλη ποντιακή ομάδα. Από τη, μια άλλη προσφυγική ομάδα που την εκφράζουν εκατοντάδες χιλιάδες πόντι, να μας πει μικρή ομάδα. Δεν είστε ποντιακή ομάδα. Δεν είστε ποντιακή ομάδα. Είμαστε μια προσφυγική ομάδα που εκφράζουν αυτή την ομάδα χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες πόντι. Από πού είναι αυτός εσύ, από το Βέρεια. Δεν μου λες τώρα, εσύ που λες για τον Κοντογιαννίδη. Εσύ είσαι πόντιος. Εσύ έκανες θεραπεία. Βεβαίως. Εγώ ξέρω να σέβομαι, ρε φίλε. Ξέρω να αναγνωρίζω τις ομάδες μεγάλες. Εγώ δεν είπα την ΑΕΚ μικρή ομάδα. Τζόρνταν, να καταλάβω, ρε Τζόρνταν. Εσύ λες, κατηγορείς τον Κοντογιαννίδη. Για τις δηλώσεις του. Όχι, ρε Τζόρνταν. Ότι είναι πόντιος, αλλά τον κατηγορείς ότι δεν έχει κάνει θεραπεία. Δεν εξηγείται αλλιώς να κάνει τέτοιες δηλώσεις. Λες ότι δεν έχει κάνει θεραπεία. Εσύ είσαι πόντιος. Αυτός έπρεπε από τους πρώτους να έχει κάνει θεραπεία γιατί πήγε στην πρωτεύουσα από πριν 40 χρόνια. Εσύ έκανες θεραπεία. Βεβαίως. Πού? Γραμμές περιμένει ο κόσμος να μιλήσει. Πού έκανες εσύ τη θεραπεία. Η θεραπεία, ρε φίλε, γίνεται. Την κάνεις μόνος σου, ρε φίλε, τη θεραπεία. Αυτοθεραπεύτηκες. Δεν χρειάζεται να πας στον Μπανιώτη τον γιατρό. Άρα λοιπόν, εσείς που είστε πόντι, λέει ο Τζόρνταν. Ότι αν δεν κάνετε θεραπεία έχετε πρόβλημα. Αυτό λέει. Έτσι κατάλαβα εγώ. Ναι. Επόμενη γραμμή. Ναι. Τι να κάνω εγώ. Εγώ δεν ξέρω. Ένα πράγμα που δεν θέλεις να σου κάνουν είναι να μην το κάνεις εσύ ποτέ. Μην. Να μιλήσω κόσμο. Καλημέρα, ναι. Ναι, ναι, γεια σου, Ραπτοπούλε. Γεια σου, φίλε. ΑΕΚΤΙΣ από Σάμο, φοιτητή είμαι. Γεια σου, Ρεκερκετέα. Γεια σου, σε θυμάμαι. Ναι. Έλα. Και τυχάνει να έχω και το ίδιο όνομα με το παιδί που είχε πάρει από την Καλυφαία την προηγούμενη Κυριακή. Ναι. Η οποία Καλυφαία έχασε 1-2 από το απελευθεριακό σήμερα, μου φαίνεται μια ανατροπή. Δεν ξέρω και ο Καραδήμος μπήκε στα κόλπα, μου φαίνεται. Άρα είσαι Σάμιος που σπουδάζει εδώ στη Θεσσαλονίκη, φίλε. Σάμιος. Όχι, δεν το κατάλαβε. Α, στη Σάμο σπουδάζει. Είμαι Χαλκιδαίος και σπουδάζω στη Σάμο. Α, Χαλκιδαίος! Ναι. Okay. Ναι, ναι. Ωραία. Έγινε παλικάρι μου. Θα ήθελα να μιλήσω στον Τζόρνταν. Εδώ είναι.
Πώς γίνεται ρε εσύ Τζόρντα να θεωρείς τον ΠΑΟΚ μεγαλύτερη ομάδα? Κάτσε λίγο γιατί με τρέλανες τώρα. Εγώ φυσικά ρε φίλε. Σε κάθε, στα μάτια του κάθε φιλάθλου η ομάδα του είναι μεγαλύτερη. Εσύ πήρες 17 Εσύ πώς θεωρείτε τη λέει να είσαι. Ναι. Το πώς θεωρείς τη μια μεγάλη ομάδα όταν παίρνει πολλούς τίτλους. Θα σου αποδείξω πώς είμαι εγώ μεγαλύτερο. Κάτσε να μας πει. Έχω συνολικά 29 τρόπαια. Δεν το αφισβητώ. Ποδόσφαιρο. Ποδόσφαιρο. Ναι. Δεν το αφισβητώ. Ναι. Και εσύ έχεις 6. Ναι, 29 με 6. Ναι. Οι νίκες μας, τα μεταξύ μας παιχνίδια εντός και εκτός έδρας ναι. είναι 72 υπέρ της ομάδας μου, 46 υπέρ του ΠΑΟ και 37 ισοπαλίες. Έχω τα στοιχεία μπροστά μου, μην τα αμφισβητείς. Έχεις τώρα, δίκιο, δεν το αμφισβητώ. Παρακάτω. Συν της άλλης, στον κόσμο, η ΑΕΚ είναι σταθερά τρίτη στις δημοσκοπήσεις στο και είναι τέταρτο. Στο τι, σε ποιες δημοσκοπήσεις? Σε αυτές που έχουν γίνει κατά καιρούς. Στον κόσμο? Στον κόσμο? Ναι. Ναι, είσαι πολλές χιλιάδες οπαδούς πιο πίσω, να ξέρεις. Δεν ισχύει αυτό. Ισχύει, γιατί να ισχύει το δικό σου δηλαδή. Λοιπόν, για να σου αποδείξω, ναι. συγκεντρώνω δημοσκοπήσεις. Από πού τι από την, πρώτη, από την πρώτη δημοσκόπηση που έγινε. Πότε έγινε αυτή? Της εταιρείας Mark, ναι. στην εφημερίδα Έθνος το 1993. Πού έγινε αυτή, φίλε μου? Έγινε για την εφημερίδα Έθνος. Ναι, πού έγινε? Πήγαν στην Ομόνοια κάτω και ρωτήσαν τα παιδιά πού έγινε. Θυμάμαι αυτή. Θυμάμαι, ναι. Εγώ ρε φίλε γνωρίζω τη μισή Ελλάδα, ένας δεν μου είπε με ρωτήσανε τι ομάδα είσαι σε δημοσκόπηση. Δεν έτσι δημοσκοπείς ρε. Πώς δηλαδή. Είναι ρε φίλε, παίρνουμε τηλέφωνο κάτω στην Αθήνα. Ερώτηση, σε έχουν πάρει ποτέ τηλέφωνο να σου πούνε τι εκπομπή ακούς? Όχι. Στο ραδιόφωνο? Όχι. Γίνονται όμως. Και εμένα, γίνονται όμως. Λοιπόν, δεν υπάρχει Τζόρνταν δημοσκόπηση που να σε έχει δείξει πάνω από την άλλη. Ωραία, άσε τώρα. Μη μαλώνετε, δεν μου λες. Καλά τα είπες αυτά. Άσε να απαντήσεις. Καλά τα είπες αυτά. Λέγε ρε, τι έχεις να απαντήσεις. Μήπως έπεσες και δύο κατηγορίες, πήγες γάμα εθνική. Και τι πάει να πει αυτό, εγώ. Και τι πάει να πει τώρα εσύ που πήρες παραπάνω τίτλους, δηλαδή. Μα σε περνάω σε όλα τα μεταξύ μας, σε περνάω ρε Τζόρνταν. Δεν με περνάς. Σε παρουσία στην άλλη εθνική δεν με περνάς. Μα έχω παραπάνω τρόπαια. Ρε φίλε, έπεσες γάμα εθνική, κατάλαβες τώρα. Άρα, παλικάρι, κατάλαβες κάτι, δηλαδή, οι Rangers είναι του κόλλου ομάδα. Πάλι τα ίδια. Η Φιωρεντίνα είναι του κόλλου ομάδα, η United είναι του κόλλου ομάδα, αυτό σου λέει. Η Juventus, η Liverpool. Να σου πω κάτι, Τζόρνταν, για να σου αποδείξω ότι είσαι πολύ, πολύ μικρή ομάδα. Ναι, ναι, ο Άρης έχει 3 πρωταθλήματα στο ποδόσφαιρο και 10 στο μπάσκετ. Εσύ έχεις 2 στο ποδόσφαιρο και 2 στο λοιπόν, μπάσκετ. Για άκου, φιλαράκι, μέχρι πέρσι δεν είχες ομάδα στην Αλφα Εθνική, το γνωρίζεις αυτό το πράγμα. Σε κανένα τμήμα. Τι πάει να πει. Σε τι πάει να πει και αυτό. Και αυτό τι πάει να πει. Να μιλήσουμε για μπάλα λίγο ρε φίλε. Λοιπόν, ναι, όντως. Δεν μου λες. Συγγνώμη. Η ΑΕΚ σήμερα. Ναι. Μας έχει συνηθίσει όταν προηγείται. Κάνει μια διαχείριση στο παιχνίδι της μέσω αμυντική. Κάτι που, κλείνει, δεν έκανε σήμερα. Κάτι που δεν έκανε σήμερα. Και όχι μόνο αυτό. Πνίγει τον αντίπαλο και το βγάζει στην κόντρα φάσης. Είτε τις κάνει γκολ, είτε τις κάνει, πάντως τις βγάζει. Τι πιστεύεις ότι έγινε σήμερα και δεν έγινε αυτό? Εγώ είδα ένα προπονητή της ΑΕΚ σαν να υποτιμάει τον ΠΑΟΚ, σαν να μην φοβάται τον ΠΑΟΚ, σαν να μην υπολογίζει τον ΠΑΟΚ, ενώ υπολογίζει τον Πανθρακικό, τον Αστέρα Τρίπολης και τις άλλες ομάδες. Απάντησε μου. Ραπτόπουλε, συμφωνώ απολύτως μαζί σου. Πώς το ερμηνεύεις? Εσύ πώς το ερμηνεύεις αυτό? Α, ότι υποτίμησε τον αντίπαλο. Προφανώς και ο Πογέτ έχει δει ότι ο ΠΑΟΚ σε πολλά παιχνίδια δυσκολεύεται στο να έχει. Ήταν να βάλει τρίτο center back, η μπάλα πήγαινε στο Ζάιρο και στον Μακ, δεν κλείναν προς τα μέσα αυτοί, φορτώνανε. Τρελό δίλημα. Φορτώνανε. Ανάλογα και ποιος έγινε. Ζόρντο, και ο προπονητής σου στο φόρτωμα άφησε το κέντρο της άμυνας με ένα center back ο οποίος είναι πάρα πολύ μέτριος. Με ένα Σιμόες κοντό, ένα Γιόχανσον που είναι ψηλός αλλά δεν το έχει το κεφάλι, πήρε τέτοια ρίσκα. Και εκείνο το οποίο έχω να πω είναι ότι παρά το γεγονός ότι δεν μεσοαμυντικά καλύφθηκε, δεν έβγαλε και κόντρες. Παρά το γεγονός ότι έκανε τον Αραβίδη δεξιά, τον Τζιμπούρ δύο γρήγορους κτλ. Μου έκανε αρνητική εντύπωση η ΑΕΚ σήμερα. Ναι, όντως και εγώ δεν το περίμενα αυτό. Πολύ φοβάμαι. Περίμενα τον Πογέτ να κρατήσει, να δώσει χώρο στον ΠΑΟ και να χτυπήσει κόντρα επίθεση με τους γρήγορους. Μόλις έγινε το 1-0 και πάει 60-65, κοιταζόμασταν στο καφενείο και με αεξίδες. Πότε θα βάλει τον τρίτο στόπερ, πότε θα βάλει τον τρίτο χαφ. Και ναι, περιμένα, και εγώ αυτό περιμέναμε και δεν το κάναμε. Ναι. Παιδιά, τον σήκωσε το Βασίλη τον Λαμπρόπουλο, τον είχε έτοιμο και αποβάλλεται ο Μπερμπάτοφ. Δηλαδή θα τον έβαζε το 85. Ναι, τον έβαζε το 85, ναι. Ναι, αυτό λέμε.
Το σέβαζε στην Ελλάδα. Είναι ο Βασίλης ο Λαμπρόπουλος. Μήπως επηρεάστηκε από τις κριτικές των αεξίδων, έλα μωρέ και τα λοιπά. Μήπως, λέω, δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Τα λέμε. Θεωρώ πιο πιθανό να υποτίμησε τον ΠΑΟ. Υποτίμησε τον ΠΑΟ. Να... Είναι προσβολή ποδοσφαιρική. Λοιπόν, επόμενη γραμμή. Το μήνυμα για τον Μουσλίμοβιτς, τον Μπερμπάτοφ που λέει ο φίλος. Ναι. Ο Μουσλίμοβιτς ποιος είχε δίπλα του, ξέρεις. Ποιος είχε. Είχε τον Γκαρσία, είχε τον Νίβιτς. Του βγάζανε παλιά τον Κοσέισάο. Ναι. Ο Μπερμπάτοφ ποιον έχει, έχει κανένα. Μάλιστα. Με τι μπακ παίζει ο Μπερμπάτοφ αντιπάλους. Με τι. Ποιο το μαρκάρει τον Μπερμπάτοφ. Συμπέκτη, θα κοιτάξει συμπέκτη. Ποιο το μαρκάρει τον Μπερμπάτοφ. Ποιο μαρκάρει τον Μπερμπάτοφ. Ο Σιμόε. Σήμερα ο Σιμόε. Για να σου βάλει τον Μπερμπάτοφ. Ο αντίπαλο δεν σου βάζει τον φούρνο. Ξέρει ποιο Αριανό ήταν μετά άρρωστο Άρη. Αμέσω μετά ήταν και φωστήρα. Ποιο. Ο γελαστό. Έχει πάει ο Θεός χωρέστον. Θεός χωρέστον, δεν υπάρχει. Έχει πάει με το στόπ Σιμώνα με μείον 5 βαθμούς δεκαετία του 80. Φοβερός. Να δει φωστήρα κρίσιμο μάτς β' εθνική. Άστο, εντάξει. Και άρρωστο Κόβεντρι. Ξέρεις πως πέθανε ο γελαστός. Είναι συγκλονιστικό. Από τα δόντια του. Α, ναι, μου το είπες ένα. Αυτοί που κάνουν μαύρα σφραγίσματα. Έχει ένα υλικό μέσα το μαύρο το σφράγισμα που επηρεάζει αρνητικά για την καρδιά. Επηρεάζει και γι' αυτό λέμε άσπρα σφραγίσματα στα δόντια. Όχι μαύρα. Το μαύρο όμως κρατάει πολύ περισσότερο από αυτό. Το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω. Δεν ξέρω γιατί εγώ μαύρο. Γιατί. Τα πρώτα από όλα είναι μαύρα. Όχι μαύρα. Όχι μαύρα σφραγίσματα. Επόμενη γραμμή, ναι. Λοιπόν, ένα μήνυμα ένα φίλο μου λέει για την ΑΕΚ. 140 εκατομμύρια πιστόλι για 6 χρόνια έπαιρναν ανάδεια μαϊμού. Με μια απόφαση κατά Ψωμιάδη. Ναι. Αυτή είναι η μεγάλη ομάδα της ΑΕΚ. Πάμε. Ναι. Καλά, αυτό είναι Ελλάδα ρε εσύ τώρα, εντάξει. Ελλάδα είναι. Ναι, εντάξει, οκ. Okay. Πάμε, ναι. Το ΠΑΟΚ έπαιρνε δάνειο την Κυριακή, τι να πω. Ναι. Και τιμωρήθηκε γι' αυτό. Ναι. Ακούγεσαι. Ακούμε. Ακούγεσαι, φίλε, ναι. Ηρακλής είμαι εγώ. Μπράβο. Ναι, Ηρακλή, Ηρακλής. Μάρη, καταρχάς, από τη τηλεφωνική μπάκα. Οπα, φίλε, κάνει λίγο, κάνει διακοπές η γραμμή σου. Κάνει διαλύψεις η γραμμή σου. Πάμε ξανά, πάμε λίγο ξανά. Όχι. Κάνει διακοπές, δεν ακούω. Ακούμε καλύτερα τώρα. Ναι, πάμε, πάμε. Μπράβο. Ωραία. Λοιπόν, Μάρια, καταρχάς, ξέρεις πάρα πολλά κιλά μπάλα, σε πάω πάρα πολύ. Καλά, αυτό τώρα δεν ξέρουμε καθένα. Αλλά με στεναχωρείς σε ένα πράγμα, γιατί είσαι οπαδός του Ηρακλή, έτσι δεν είναι. Οπαδός του Ηρακλή είμαι. Ένα αυτό, μία ιδιότητα αυτή. Δεν έρχεται εδώ όμως ως εδώ δεν έρχομαι ως ο οπαδός του Ηρακλή. Ηρακλής είμαι, ναι. Μέχρι να πεθάνει ο Ηρακλής θα είμαι, ναι. Ως τι έρχεσαι. Εδώ. Ναι. Ως συνεργάτης του Ραπτόπουλου, ραδιοφωνικός παραγωγός, άνθρωπος που αγαπάει και ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Α, δηλαδή δεν μπορείς να φορέσεις κάποια φανέλα έτσι του Ηρακλή. Κάποια, γιατί δεν σε έχω δει κάποια φορά να φοράς φανέλα. Να φορέσω φανέλα του Ηρακλή. Ναι. Ή στο απαγορεύει τη θέση. Δεν μου το απαγορεύει κανείς. Φανέλα του Ηρακλή γενικά είναι και θέμα, ξέρεις, το τι, πώς μου αρέσει να ντύνομαι, έτσι. Δηλαδή, τι εννοεί, δεν σ' αρέσει να φοράς. Συγγνώμη, για να ξέρω, τι ηλικία έχεις, αν επιτρέπετε. 18. Όχι, 19 είναι. Είσαι 19. Ναι. Ναι. Σε περνάω κάποια χρόνια. Καμιά 30 χρόνια σε περνάει. Σε περνάω. Το παιδί έχει μια άλλη αντίληψη, ρε παιδιά. Ναι. Είναι 19. Φανατικός, είναι Ηρακλήδες. Δεν θέλω εδώ. Δεν φοράω ούτε έξω φανέλα του Ηρακλή για να μην γίνει παρέξη. Ούτε στο γήπεδο. Σε κάλυψα. Με κάλυψε. Εντάξει. Ναι, τι κριτήριο, τι είναι αυτό τώρα, δεν κατάλαβα. Με κάνει. Είναι το κριτήριο που είχες και εσύ όταν ήσουν 19 χρόνια. Μπα, όχι. Μάλλον φαινόμενο ήμουν εγώ τότε. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα στο Ραπτόπουλο. Ναι. Καταρχάς, εδώ πέρα σε ακούμε ρε αυτό που είμαστε μια παρέα τώρα εδώ πέρα και πολλοί έχουν εξαγριωθεί μαζί σου. Πολλοί αγριωθήκατε. Πολλοί έχουν εξαγριωθεί, λέω, μαζί σου. Για πέρα, ποιο... αυτά που λες που κοροϊδεύεις, ας πούμε, για την ανακοίνωση κτλ. Εγώ δεν κοροϊδεύω. Λέω ότι ο Σαρλής έβγαλε, είπε κάτι και ότι η εταιρεία διαφωνεί με τους οπαδούς. Υπάρχει μια διαφωνία. Και λέω ότι η εταιρεία το πήρε πίσω. Όχι, γιατί είχε ακούσει και στο ράδιο ότι έλεγε θα πάρει το φίλο στον Αλέφαντο ένα τηλέφωνο και ότι θα βοηθήσει. Μα αυτό ήταν ειρωνικό για τον Παπαθανασάκη, ο οποίος έσπευσε να βγάλει out τον Σαρλί. Και λέω, αν είναι τόσο μεγάλο το αυτό, ήταν μεταφορικό αυτό, να πούμε τον Αλέφαντο να πει τον άλλο να μην μας πειράξει, ρε παιδί μου, κτλ. Αν υπάρχει τέτοιο φόβο. Δηλαδή, το ότι έβγαλε ανακοίνωση εναντίον του Σαρλί
δηλώνει ένα φόβο ο πρόεδρος, ο μεγαλομέτωχος του Ηρακλή. Εσύ διαπιστώνεις, ας πούμε, κάτι άλλο? Όχι, εντάξει, δεν αντιτίθεμαι, απλά ήσουν λίγο... Εγώ με τον κόκκινο, άκου λίγο. Εγώ τα έβαλα με τον κόκκινο, τον οποίο τον ρώτησα το εξής. Εσύ με ποιον είσαι, με τον Παπαθανασάκη ή με τον Σαρλί? Δηλαδή είσαι με τον οπαδό ή με τον μεγαλομέτωχο? Ρε πες τώρα, εκεί τσατίστηκα εγώ. Δηλαδή δεν μπορεί να λες γουστάρω τον Σαρλί, αλλά εγώ δεν το υιοθετώ αυτό, γιατί φοβάμαι μη με κάνει κάτι ο Μαρινάκης στο ραδιόφωνο ή την οικογένεια. Του λέω και αυτό φοβάται και ο Παπαθανασάκης για την ομάδα του. Ήμουνα σαφής. Εγώ θύμωσα με τον κόκκινο και μαλώσαμε για αυτό το λόγο. Και το ηρωνικό ήταν στον Παπαθανασάκη που φοβήθηκε, και καλά έκανε και φοβήθηκε, αλλά εγώ οφείλω να το σατηρήσω. Μην παρεξηγέσαι. Καλώς, εντάξει. Λοιπόν, τώρα, ρε Τζόρνταν, εσύ να σε ρωτήσω. Δε, είμαι σαφής. Περίμενε, μ' ακούς Τζόρνταν? Να, ο Τζόρνταν, εδώ είναι. Εσύ τι, δηλαδή, τι πούλησες τρέλα πριν, είχες πει πώς θα φάει ο Ηρακλής Αθηνάκης στο κύπελλο, δηλαδή έριξε ένα υπονοούμενο έτσι? Αυτό κατάλαβες? Αυτό κατάλαβα, ναι, γιατί αυτό... Λάθος κατάλαβες. Δεν είπα. Αυτό δεν είπε. Όχι, τίποτα δεν είπα. Τι όχι? Εγώ είπα δύσκολο μάτσα για αύριο ο Ηρακλής με τον Πλατανιά. Ναι. Αυτό το είπε, το άκουσα και εγώ, ναι. Δεν είπα κάτι άλλο. Συνοπαδός μου, κάτσε λίγο, ρε. Ναι. Κάτσε λίγο. Όταν είχε πάρει ένα συνοπαδός μου τηλέφωνο, ναι, το πρώτο τηλεφώνημα νομίζω ήταν, ναι. Κάτι είχε πει ότι να, εσείς δεν ξέρετε τίποτα σας αγαπάτε, γιατί σας είχε πει περαστικά για σήμερα, για την ήττα σας, ας πούμε. Α, όχι, εγώ φίλε. Όχι, πάλι, καρι, μπερδεύεις. Δεν με ακούς? Ναι, εγώ σου λέω ότι θα την αποκλείσω την άκρη. Ωραία. Να σου μακάρι, αλλά γλωμό το βλέπω. Αμφιβάλλεις. Φίλε. Αμφιβάλλεις αυτό που σου λέω. Εγώ θέλω να βρεθείτε με τον Πάο. Μακάρι, μακάρι, αλλά γλωμό το βλέπω. Να σου μακάρι. Πω, φίλε. Γιατί το βλέπεις χλωμό, ρε, επειδή έχασες την ΑΕΚ, να πούμε. Ρε φίλε, πέντε έφαγες τώρα, τι είμαι, με κάνεις τώρα και κριτική? Δεν έχει σημασία, ρε, είναι... Θα μου μακάρι, εγώ θέλω να την περάσεις, να βρεθούμε μαζί κάποια στιγμή. Άκουσε, ΑΕΚ, να πω, κάθε λίγο, ρε, άμα έρθει εδώ μέσα η ΑΕΚ με 20.000 τρελαμένους, τι νομίζω, θα κερδίσει? Μακάρι, σου λέω, εγώ μαζί σου είμαι. Σε αυτό μαζί σου είμαι. Τι σου λέω, μακάρι, και καταρχάς κάτι είπες για τους πόντιους πριν. Τι είπα? Ναι, είπε ότι κάνει θεραπεία. Κάτι είπες για θεραπείες και τα λοιπά. Για πες μου. Ότι ο Τζόρνταν έκανε θεραπεία σαν πόντιος, ενώ ο Κοντογιαννίδης δεν έκανε, αυτό είπε. Εσύ να πω. Όπα. Πάλι κάνει διακοπές. Εγώ τι. Κάνει διακοπές. Μ' ακούς τώρα? Τώρα ακούμε, ναι, για ρώτα. Εσύ αυτό που λέει, είσαι πόντιος. Μισός. Μισός. Γιατί δεν τον έκανε ένα μπουνίδι να πούμε που τα φταίει? Τι να τον κάτσω, μπουνίδι. Για ποιο πράγμα, ρε μεγάλα, ρε. Ένα τραπέζι να πούμε εκεί πέρα. Τι πίνετε, ρε τώρα, πειραγμένο, ρε. Τι πίνετε, ρε. Το θεωρεί προσβολή για τον πόντιο. Αυτός... Καλά να πούμε. Όχι, stop. Τέλος. Εσείς, άμα δεν μπορείτε να πιείτε, μην το πίνετε. Άκουρε τι, παρεξηγήθηκε αυτός. Βρε, εγώ είμαι πιο πόντιος από σένα, βρε, τώρα. Τρελάνεις τώρα. Αλλά είπες ότι... Εγώ είπα για τον Κοντογιαννίδη, ρε, φυσικά. Πώς δεν κατάλαβα τώρα. Να, αυτό θύμωσε. Γιατί να θύμωσε? Γιατί θύμωσε? Ας κάνει και αυτός θεραπεία, γιατί να θύμωσε? Να, αυτό που πώς θα γίνει τώρα. Στάσου, ρε Τζόρνταν. Κάτσε δηλαδή, καλά τώρα. Εμείς που είμαστε μισοί πόντι, πρέπει να κάνουμε θεραπεία. Εγώ δεν έκανα. Λες γι' αυτό. Θα κάνεις θεραπεία. Πρέπει να κάνεις. Γι' αυτό τα λες αυτά, επειδή δεν έκανες. Να το. Ναι, αλλά τώρα μπορεί να βγει ένας πόντιος να θυχτεί από ένα σωματείο ποντιακό και να πει: κάτσε, λοιπόν, ρε φίλε. Εμείς που είμαστε πόντιοι, πρέπει να κάνουμε θεραπεία. Εγώ μιλάω προσωπικά για τον Κοντογιαννίδη, δεν είπα για τους πόντιους. Μην το γυρνάς. Είναι καλό πράγμα να κάνεις θεραπεία. Μην το γυρνάς. Όχι, δεν γυρνάω καθόλου. Είναι καλό. Σωρό. Εγώ? Ναι. Μόνος μου, ρε φίλε. Πώς το κάνεις μόνος? Δηλαδή, πώς, με ποιο τρόπο? Όταν θέλω να πω κάτι, πριν το πω αυτό, σκέφτομαι σε αυτόν που θα το πω να μην μου το πει αυτό. Οπότε λοιπόν αυτό είναι το καλύτερο από όλα. Δεν θα μ' αρέσει λοιπόν αυτό που δεν πρέπει να το κάνω, να μου το κάνει αυτό το κάνω. Θέλω να πω κάτι μισό λεπτό πριν πάμε στη γραμμή. Να πας, ναι. Για ένα φίλο που έστειλε ένα μήνυμα για την ΑΕΚ που είπε έπαιξε στη Φιλαδέλφεια. Δεν αμφιβάλλω εγώ για την ΑΕΚ ότι έπαιξε μεγάλα παιχνίδια. Σίγουρα. Αλλά και ο ΠΑΟΚ έπαιξε και αυτό πολύ μεγάλα παιχνίδια. Πού? Μπορεί και μεγαλύτερα. Πού τα έπαιξε? Στην Ευρώπη που λέει. Εγώ... Σε ποιο... Μια σχέση, ρε Τζόρνταν. Ποιο... Τι λες εσύ τώρα? Έκανε πορεία το 77 η ΑΕΚ, τα νοκάουτ. Αποκλεί Derby County και QPR 2 σερίνο. Derby County, παιδιά. Derby County αποκλεί. Η Derby County, ρε φίλε, γίνονται τα κοφτήλια τώρα. Πλάκα μας κάνεις. Μισό λεπτό. Με Peter Taylor, τι μου λες τώρα, Πάσκαλ. Έπαιξε η ΑΕΚ μεγάλα παιχνίδια. Τα ξέρω, ρε φίλε, τα ξέρω. Μετά και Νικολούδη να κάνει την πιο συγκλονιστική εμφάνιση. Έλληνα ποδοσφαιριστή στην Ευρώπη. Μισό λεπτό τώρα, μπορεί να πούμε τι, να απαξιώσουμε τώρα τον ΠΑΟΚ. Ο ΑΕΚΣΙΣ να απαξιώσει την ομάδα τώρα του ΠΑΟΚ στα μεγάλα παιχνίδια στην Ευρώπη. Τι έκανε? Τότεναμ. Άρσεναλ. Πού έφτασε? Μπαρτσελόνα. Τι Μπαρτσελόνα? Άγιαξ. 6. Μπάγερ. Στους 4 πήγαινε. Λιόν. Του UEFA. Του παλιού σκληρού UEFA. Μίλαν. Νάπολη. Καθίστε καλά, βρε. Αυτά στον ύπνο σας δεν θα δείτε εσείς τώρα. Αποκλεισμή ρε τώρα. Με την Νάπολη.
Σοβαρά. Με την Νάπολη. Παίξε εσύ με, παίξε με την Νάπολη του Μαραντόνα, του Καρέκα, του Αλεμάου και προκρίσου. Λοιπόν, τι λες τώρα εσύ, έχει πέσει 100 μαδάκια. Θα το πλατείνουμε το θέμα, θα το πλατιάσουμε μάλλον. Πες μου τη θεραπεία για να την κάνω κι εγώ. Όχι, δεν το λέω. Επόμενη γραμμή, ναι. Τώρα άμα ήταν ο άλλος, θα σου καθίσει ένα μπουνίδι. Γιατί ποιος? Πρόσβαλε στους ποντίους. Δεν πρόσβαλα κανένα ποντί. Ο 19χρονος. Παπ, θα σου είναι δύο. Κανένα που δεν κατάλαβε τι του είπα. Καλά. Εγώ τα είπα για τον Κοντογιανή. Τι θέλεις εσύ, ρε Λιτάρια. Τι θέλεις. Πάμε στον επόμενο φίλο, ναι. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Νίκος από Κορδελιό Παοξής. Από το Κορδελιό Παοξής. Συγγνώμη, ο πρώτος Παοξής ή βραδιά. Πρώτος Παοξής. Ναι. Και μετά από καιρό. Λοιπόν, καταρχήν, αν ήθελα να πω, αλλά επειδή λίγο με θύμωσε το. Ο Πιτσιρίκος που πήρε ο εξής προηγουμένος. Λοιπόν, ο λαός του ΠΑΟΚ μπορεί να συγκριθεί μόνο με τον Ολυμπιακό. Αχα. Επειδή αυτός τώρα βλέπει μόνο. Μια παρένθεση να κάνω. Επειδή μόνο βλέπει από δημοσκοπίες και από εμπειρία δεν ξέρει, δεν έχει εμπειρίες. Να του πω ότι καταρχήν στο εξωτερικό έχουμε το περισσότερο λαό. Το έχει ο ΠΑΟΚ. Έχουμε 7-8 συνδέσμους. Ελβετία, Αγγλία, Αμερική. Δηλαδή να από εμπειρία να μιλάει και όχι από εμπειρία. Αν είναι 5 εκατομμύρια κόσμο Έλληνε στο εξωτερικό, οι τρει είναι ΠΑΟΚ. Πώ θα γίνει. Ρε φίλε, και ξάνθη, άμα ανοίξει 10 συνδέσμου, τι παραπεί. Ότι έχει κόσμο. Από συμβάτα μιλάω και όχι το τι ακούω δεξιά-αριστερά. Α, μπράβο, έτσι. Λοιπόν, και έχει τι μεγαλύτερε καλύτερε μετακινήσει. Εξωτερικό δηλαδή τώρα δεν συγκρίνεται ο ΠΑΟΚ. Μετακινήσεις, αλλά οι Αριανοί σας περάσανε στα 25.000 άτομα. Έτσι λέτε εσείς και οι Αριανοί. Θα ανοίξουμε ολόκληρη συζήτηση με μισά λεωφορεία τώρα οι Αριανοί κάτω. Δεν ξέρω μισά λεωφορεία, παραπάνω κόσμο κατεβάσανε από εσάς. Δεν συγκρίνεται, ο μοναδικός λαός που μπορεί να συγκριθεί είναι ο Ολυμπιακός και πάλι αυτό. Συγγνώμη ρε φίλε, συγγνώμη, σιγά, μη, στα. Τι λέω ρε φίλε, οι κόμενες με τα iPhone είναι στην Τούμπα, τσούκου τσούκου φυλάκια, κάτι ξανθιές, κάτι γαλανομάτες. Δεν μου λες το καρεσκάκι τι είναι ρε παιδί μου. Κάτσε. Τι λέω ρε φίλε, πού είναι ο λαός. Τώρα φέτος πού είναι ο λαός. Καταρχήν, άμα ήμουν εξής, που παιχτικά έπεσε η ΑΕΚ, έπεσε κατηγορία, θα τρεπόμουν να βγω να μιλήσω στην τηλεόραση. Αυτό. Ρε φίλε, πες τίποτα για το σημερινό μας. Ωραία, για μένα ο Τούτορ και μόνο που είναι στον ΠΑΟΚ μικραίνει την ομάδα γιατί τα λάθη του είναι άπειρος, είναι στην πλάτη του ΠΑΟΚ. Να φέρουμε τον Τούτορ που είναι έμπειρος. Από την Ξάνθη κιόλας με το παιχνίδι της Ξάνθης που μίκρινε την ομάδα, που γύρισε την ομάδα στο 70 και πίσω, τη γύρισε για να κρατήσει το αποτέλεσμα. Εκεί έπρεπε να φύγει κιόλας. Τέλος. Και ο Μπερμπάτοφ που λέτε καταρχήν για ότι έχει νεύρο την ομάδα. Αν προσέξατε, μέχρι να τελείξει την αγωνιά, πόση ώρα το τραβάει όσο που πίσω τη φανέλα. Γιατί, δεν τι έγινε αυτό, ρε προσωπικό, δεν σέβονται προσωπικά του Περβάτο. Τι να σημαίνει, ρε ποδόσφαιρο, ρε φίλε. Τι λέει, ρε βλάχο. Ποδόσφαιρο, ρε Νίκο, σε πάω με τα χίλια, αλλά ποδόσφαιρο, παιδί. Δηλαδή, αν μαρκάρω εγώ σήμερα, α πούμε, τον Λεβαντόφσκι. Δεν είναι κάρτα δηλαδή όταν του τραβάει τη φανέλα. Δεν είναι κάρτα όταν του τραβάει τη φανέλα. Γιατί δεν του βγάζει κάρτα, ρε φίλε. Και η ψυχολογία μέσα στον αγώνα είναι. Αλλά τώρα δεν παίξατε ποτέ, ρε φίλε. Εσύ που έπαιξε. Δεν παίξατε, ρε φίλε. Και τι πειράζει. Ναι, Τζόρνταν, να σε κάνω μια ερώτηση. Το Μπερμπάτοφ που έχει δύο κάρτες όλη τη ζωή, δηλαδή τι μου λες, ότι ποτέ δεν τον έχουν ξανατραβήξει τη φανέλα. Στην Αγγλία του κάρτα πήραν αυτοί που τον τράβηξαν τη φανέλα. Όχι. Σοβαρά. Τώρα βλέπεις τι γίνεται Αγγλία προχθές. Άσε ρε. Μα σέρει το βγάλω του άλλου, δεν πλάκα μου κάνεις και λέει ότι τι παίζεται. Λέει ο φίλος για τον Μπερμπάτοφ. Κάνω μια ερώτηση ρε. Αν ήταν παίκτης του Ολυμπιακού, ο Μπερμπάτοφ θα είχε πάει κάρτα κοκκινή. 20 λεπτά. Απαντήστε μου, ρε, θα τρώγει κόκκινο. Πες, φίλε. Πάμε. 20 λεπτά ήταν μέσα στο παιχνίδι. Κέρδισε ολόκληρο ο Μπερμπάτοφ 10 φάουλ και δεν πήρε ούτε ένα. Από εκεί έγινε βρίστηκε. Δεν λέω ότι ήταν δικαιολογημένα. Και ένα ακόμα. Στο γκολ δεν ήταν φάουλ ούτε κάρτα. Και αν προσέξατε, την ώρα που εκτελεί το φάουλ. Ήταν ο άλλος άσχετα από το κεφάλι. Εντάξει, λίγο μπροστά, offside. Ήταν offside. Άσχετα που πήγε από το κεφάλι του δικού μα στον παίχτη. Η μπάλα πήγαινε στο κέντρο της άμυνας. Ήταν offside. Δεν υπάρχει για μένα γκολ. Και μόνο που δώσαμε, και κάτι τελευταίο και να κλείσω. Και μόνο που δώσαμε χώρο στην ΑΕΚ και δεν μπήκαμε να έχουμε κατοχή και κουραζόμαστε με το να κυνηγάμε, για μένα ήταν μεγάλο λάθος. Το δεύτερο ημίχρονο
Υπάρχει και μεγάλη διαφορά που έχουμε σαν ομάδα και σαν ποιότητα. Τι θες να κάνεις κατοχή. Έχει δίκιο ο Νικολάκης. Ο Πάκο έχει ποιότητα, αλλά δεν μπορεί να τη διαχειριστεί ο προπονητής. Έλα εδώ τώρα. Έλα εδώ τώρα εσύ, Φουβαρντά. Φουβαρντά Νικολάκη. Γιώχανσον, Σιμόες, Μάνταλος, πόσο κοστίζουν. Είναι χειρότεροι. Είναι χειρότεροι από τον Τζίμι Ροτ. Φυσικά. Είναι χειρότεροι από τον Τζίμι Ροτ. Το Χαρίση και ποιο άλλο έπεσε εκεί η Τρίτη. Και τον Τζιόλι. Δηλαδή σε πήρε η ΑΕΚ την κατοχή. Σε πήρε η ΑΕΚ την κατοχή. Με τα χάρτα δικά σου δηλαδή. Με τον Σαββίδη έχει Χαρίση, Τζίμι Ροτ, Τροστογκάτσε και τον Τζιόλι. Και θε να πάρει κατοχή και σε πήρε. Μάλιστα. Δεν χωράει ο Κάτσε, κύριε φίλε, τώρα τρως τον Κάτσε. Δεν μου λες, δεν παίρνεις την κατοχή. Στην κόντρα επίθεση που βγαίνεις πίσω από την πλάτη της ΑΕΚ που παίρνεις την μπάλα και βγαίνεις μόνο με τον Ροντρίγκες. Πού είναι ο τρίτος, ο τέταρτος, ο πέμπτος που θα βγουν μπροστά. Η χαφ. Έχεις χαφ εσύ. Έχεις χαφ εσύ που έχεις τον Σαββίδη μεγαλομέτωχο και έχεις τον Μπερμπάντοφ που λες τον μεγάλο παίκτη με χαφ τον Μπέλκα. Τα γάρι παοξί. Όχι εσύ. Αυτοί που διοικούν. Εσύ σε φίλα. Αυτό σου λέει τώρα το παιδί. Διάλειμμα. Αυτό σου είπε το παιδί. Ναι. Ολοτερωρίτα. Θέλεις να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sport Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με πόνους. Δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sport Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου όμως, ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας. Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομωτήριο Έφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Αντάβγες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομωτήριο Έφη. Ολύμπου 23-231-0515-017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Έφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Έφη. Ολύμπου 31. 2-31-0-555-703. Πίνασες και βαρέθηκες τα ίδια και τα ίδια? Τα τετριμένα, τα κοινότυπα, τα καθημερινά? Σου ήρθε η λιγούρα και γουστάρεις κάτι γρήγορο, ποιοτικό και αξεπέραστο? Θα πας στο Daily Way. Ένα καινούριο μοντέρνο γυράδικο στη Δυτική Θεσσαλονίκη που εκτός από φανταστικό γύρο με 50% λιγότερα λιπαρά μπορείτε να δοκιμάσετε νέες πρωτότυπες, φρέσκες συνταγές και πιάτα που θα σας εκπλήξουν. Όπως το Daily Toast, δηλαδή δύο καλαμποκίσιες πίτες που τοστάρονται με σος φέτας, bacon, κούντα και γύρο ή ό,τι όλο θέλεις. Τορτίγες, κλαμπ με γύρο, hot dog και για τους fitness, daily σαλάτα με μαρούλι, ρόκα, σπανάκι, μανούρι, μανιτάρια πλευρό τους, καραμελωμένα κρεμμύδια, κρέμα βαλσάμικου, ελαιόλαδο και κρουτών. Αν αργήσουμε στην παράδοση, πάνω από 30 λεπτά δώρο μία πέψη 1,5 λίτρου. Daily Way, Αγίων Πάντων 28 και για παραγγελίες 2-31-0-510-045. Θα εξιτάρεις τον ουρανίσκο σου. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γάριδο, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακή, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Ουζερή, ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επί
Γαύρου 30, κάτω Τούμπα, στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιά και συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλλά κρέμε μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 231-0922-710. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού του Ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να υποφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Ο βελονισμός αποτελεί την πιο αξιόπιστη ιατρική θεραπεία σε παθήσεις του μυοσκελετικού όπως οσφιαλγία, αυχεναλγία, αρθρίτιδες, ρευματοπάθειες, σε παθήσεις του νευρικού συστήματος, ημικρανίες, αϊπνίες, στρες, άγχος και κατάθλιψη. Ο βελονισμός είναι ιδανική θεραπεία για άτομα τα οποία θέλουν να χάσουν βάρος, καθώς μειώνει την όρεξη και τη βουλιμία. Ενεργοποιεί το μεταβολισμό, οδηγεί την ψυχική ηρεμία και προκαλεί τοπική λιπόλυση και σύσφυξη. Με το συνδυασμό βελονισμού, ισορροπημένης διατροφής και σωματικής άσκησης, τα αποτελέσματα είναι άμεσα και ορατά. Ο βελονισμός αποτελεί ιδανικό σύμμαχο σε όποιον θελήσει να διακόψει το κάπνισμα γρήγορα, χωρίς πόνο και παρενέργειες. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 231-0-282-400. Παρακαλώ! Κλειδαράζει εκεί. Είμαι ένα τολική δράση 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε! Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύ εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Τι είπε ο Κοντογιαννίδης, καλά σε έκανε. Κοίταξε, ο Κοντογιαννίδης... Καλά σε έκανε. Σε δίνει και μπράβο. Κοίταξε. Σε αυτά που πες για τον Κοντογιαννίδη, να γιάσει ο Κοντογιαννίδης, ναι, καταρχήν είμαστε 2 εκατομμύρια, 2,5 εκατομμύρια πόντιοι στην Ελλάδα. Πιο πολύ πόντιοι είναι οι Παοξίδες. Παοκ έχει και από άλλες μαζί. Στρακιώτες, ντόπιους, αυτά, βλάχους, από όλα. Λοιπόν, όλοι έχουμε κάνει θεραπεία, μόνο ο Κοντογιαννίδης δεν έκανε, ρε φίλε. Αλφανούς, Ρώσους. Αυτό που το λένε μαύρους. Βεβαίως. Ναι. Οπότε πότε. Ξαυγείτε αριστερά. Πότε λοιπόν έχει ναι. πιο πολύ κόσμο που μας είπε ο άλλος με το μήνυμα. Εσείς άμα κατέβετε ναι. από το Λιτόχωρο και ναι. κάτω. Και πάτε, ας πούμε, στη Λάρισα. 300.000 μέσα στην Αττική έχει ο ΠΑΟΚ, φιλάθλος. Πού είναι? Μέσα στην Αττική. Στην Αττική. Πού είστε? Η μόνη ομάδα που έκανε δύο συνδέσμους μεγάλους μέσα στο Λεκανοπέδιο. Γιατί φυλάνε τα μάτια του συνδέσμους. Ποια μάτια. Γιατί ξέρω. Του Ολυμπιακού στην Θεσσαλονίκη και τη ΣΑΚ που είναι. Στον 7ο όροφο, απέναντι στη γενική ασφάλεια ήταν κάποτε χρόνια ολόκληρα του Ολυμπιακού. Δηλαδή, τη ΣΑΚ απέναντι από το τμήμα. Δηλαδή, πρόεδρος στην... φίλος μου ήταν. Αν πας στην Πελοπόννησο και πεις ΠΑΟΚ. Βεβαίως. Θα βρεις, ας πούμε. Φυσικά. Πού δεν βρεις, στην Κόρυθο. Στην Καλαμάτα, πού δεν βρεις. Στη Σπάρτη που δεν βρει. Στον Άπλιο που είχαμε τον καπετανό που δεν βρει. Σε τι συχνότητα, α πούμε. Δηλαδή, παντού ρε φίλε. Το Καράδαλη έλεγε ναι. πούμε, όταν ήταν δημοσιογράφο ναι. πριν βγει στη σύνταξη. Κώστα, στα Μουδανιά το περίπτερο μπροστά από τον περιφερειακό δρόμο ήταν ηρεκλειδεύσει αυτό που το είχε. Όχι σε τέτοιο στη Σικιά τη Χαλκιδική. Μια χαρά μιλάμε. Μου έστειλε και μήνυμα. Στη Σικιά τη Χαλκιδική. Για να ρωτήσω εγώ του φίλου μου του Αϊξίδε τώρα πόση μεγάλη ομάδα έκτορα. Έριξε τόγκα κανόνι 150 εκατομμύρια στο. Εσείς για τόγκες. Μισό λεπτό. Δεν πρέπει να μιλάτε για τόγκες. Εμείς. Πού ρώξαμε. Πήγε, έσκασε 11 εκατομμύρια ο Σαββίδης και πλήρωσε. Ναι. Δεν κάρφωσε την πολιτεία. Τα πλήρωσε. Ναι. Λοιπόν, ναι. όλοι οι ποδοσφαιριστές πληρώθηκαν. Αυτοί πληρώσανε. Ναι.
παίρναν 5-6 χρόνια άδεια. Ναι, να λέμε την αλήθεια. Ναι, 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 ναι. 5-6 χρόνια παίρναν άδεια γιατί. Στην Αλαμάνα λέει, σε τρέχανε οι γάβροι. Λέει. Άσε τώρα για την Αλαμάνα, κλείσα τα μαγαζιά εκεί πέρα. Ρωτήσε την Αλαμάνα. Μη. Λοιπόν, παίρναν 5-6 χρόνια άδεια γιατί ο Τεμέκο Ψωμιάδης χρωστούσε 20 εκατομμύρια. Απόφαση. Δεν ξέρω αν ήταν. Κανονικά χρωστούσαν την πολιτεία, δεν πρέπει να πάρουν. Άδεια. Ξέχασε να πάρει ο υπάλληλο. Ας μας πούν τη δωροδοκία στις Σέρες με τον Γαλατίδη, τον Μιχάλη, με τον Χρυσοβιτσιάνο που τιμωρήθηκαν από την επόμενη χρονιά με μείον 3 και δεν πέσαν κατηγορία τότε. Όπως ο Ηρακλής. Όπως ο Ηρακλής. Όταν το ρουφιανέψατε εσείς. Όχι όπως το ρουφιανέψαμε εμείς. Όπως την πλήρωσε ο Ηρακλής, όπως την έκανε ο ίδιος ο Ηρακλής και την πλήρωσε. Καλά, καλά. Γιατί δεν την πλήρωσε η ΑΕΚ. Μη, καλά. Το άλλο με τη Λιβαδιά. Και στη Λιβαδιά δεν έγινε υπόθεση δωροδοκία. Πάλι. Δεν είχε γίνει. Δεν θυμάμαι Λιβαδιά γίνει. Έτσι νομίζω εγώ. Δεν θυμάμαι κάτι. Πάμε στους τρεις τελευταίους τώρα. Μην... Τρεις τελευταίοι! Εξάπτεση να πούμε. Έλα, καλημέρα. Έλα, φίλε, καλημέρα. Αριανός από Εύωσμο τηλεφωνώ. Αριανός. Από πού είσαι, φίλε? Από Εύωσμο. Από το Εύωσμο, ναι. Ραπ, πώς το είδες το μάτς σήμερα? Ποιο μάτς? Το Βονάρε. Μα δεν τον είδα. Γιατί, δηλαδή? Τι να το δω, σαν ματήσεις να πούμε, ποιος θα βγει να με ρωτήσει? Εγώ, βρήκα σε ρώτησα τώρα εγώ. Το... Τώρα θα βγουν χίλιοι, θα βγει και ένας, δεν το είδα. Θα δει άμα βγει κανένας και μου πει, είδες ξέρω εγώ Πιερικός Νίκη Βόλου. Θα πω δεν το είδα, βγει και κάποιος από την Κατερίνη. Καταλάβες. Ναι, αλλά εδώ αφορά για τη δεύτερη μεγαλύτερη ομάδα της Θεσσαλονίκης. Και πρώτη στα οπαδικά κινήματα. Πρώτη στα οπαδικά κινήματα. Ναι. Τώρα θα παραξηγηθούν οι Ηρακλειδείς όμως. Γιατί, άρα τι είναι αυτό. Φίλε, να σου πω λίγο κάτι, να απαντήσω λίγο στο φίλο. Γιατί λένε οι Ηρακλειδείς ότι πήρανε τα ηνία στα οπαδικά στην πόλη, αυτό θέλω να πω. Γιατί τρέχουν τους παοξίδες, λένε οι Ηρακλειδείς. Δεν τα λέω. Τώρα, γελάει ο κόσμος τώρα μα. Κάτσε ρε, όχι, ο παδός είναι ο άνθρωπος. Ναι, τι είναι πρώτο στα οπαδικά κινήματα, είναι. Έτσι λένε οι Ηρακλειδείς. Ότι σα τρέχουν, σα κάνουν. Και οι Αριανοί λένε ότι είναι πρώτοι αυτοί. Πώς είπατε? Σαν οπαδός σημανότερος και από τον Παγκοτζή και από τον Ηρακλή. Ναι, παλικάρι μου, έκανες μετά από 60 χρόνια sold out στο Βικελίδης. Εσύ, τα γάρια. Ναι, βρε, είσαι. Έφερε την Boca Juniors να κάνει sold out τώρα. Έλα, ρε, τα γάρια, εσύ μιλάς τώρα. Εσύ, γιατί δεν είσαι τα γάρια, ρε, μεγάλε. Να μιλήσουμε για μπάλα. Τι μπάλα, αφού δεν είδαμε τον Άρη. Να μιλήσουμε για μπάλα. Κάτσε να πει ο Γιώργος. Κάτσε να πει ο Γιώργος. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα σου πω. Κοίταξε, καταρχήν, του Άρη για μένα που παίρνει τώρα εσύ και λε. Δεν έχει και νόημα το αγωνιστικό. Εσύ ανέβηκε η ομάδα, τελείωσε. Ναι, άλλα θέματα. Είναι και αυτό το θέμα. Το Άρη Τζάμπα, ο όμιλος του Άρη Τζάμπα γίνεται, ρε παιδιά. Ναι. Όσον αφορά την άνοδο. Για μένα προσωπικά, σαν παοκτσής και που μένω και στο Χαριλαοξής, τι πρέπει να κάνουν. Να πάρει μια απόφαση σήμερα, να του πούνε ότι ανέβηκε, τελείωσε. Είναι άλλα και τα να σταματήσει. Τζάμπα δίνει αυτά τα μάτς. Θέλει να σου πει. Αφού είναι 10 σκάλε, αν περιμένει να ακούσει αυτό, να το πούμε. Είναι 10 σκάλε και ο πέρα του άλλου. Λέει δηλαδή ότι η οργάνωση τη ομάδο. Σε θέματα διοικητικά, οικονομικά, ποιος θα είναι ο μεγαλομέτοχος, η εκαθάριση, πώς θα γίνει. Αυτά είναι που καίνε την ομάδα, παρά το αγωνιστικό. Πολύ ωραία, Ραπτόπουλε. Εσύ πριν είπες ότι ο Άρης είναι μικρή ομάδα. Σήμερα. Πότε το είπες, σε ποια φάση, θύμισε μου. Έπιασε σε δύο στιγμές να λες είναι μικρή ομάδα ο Άρης. Αφού είναι γάμα εθνική, τώρα άμα πάει η Αλφα θα μεγαλώσει. Άμα έρθει και σε πλακώ στο ξύλο και σε πάνω στο ξύλο, θα πιστεύω. Είδες τι ταγάρι είσαι λοιπόν και εσύ ρε φίλε. Συγγνώμη ρε φίλε. Μιλάμε μια χαρά και εσύ για ξύλο. Και το κλείνεις κιόλα. Συγγνώμη ρε φίλε, δηλαδή θα έρθεις να με πλακώσει το ξύλο γιατί είπα τον Άρη μικρή ομάδα. Άμα σου πηδήξω τη γυναίκα, ας πούμε, τι πρέπει να με κάνεις. Δηλαδή, άμα σου φάω λεφτά, άμα σε εξαπατήσω. Ναι, άμα σου κάνω κάτι χοντρό, τι θα με κάνεις. Και να σε πληροφορήσω ότι αν έρθει να με πλακώσει, θα πάρω ένα ρόπαλο, θα σου δώσω μια εδώ στο Δόξα Πατρί και θα σε στείλω αδειά. Ωραίο μήνυμα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο γραμμή. Έχεις, φίλε. Λοιπόν, εγώ φίλε, λέω αυτά. Εσύ, άμα θες, άκου τον Τσαλτίδη. Είσαι από τον Εύωσμο και θα με δει. Τώρα έχει ήδη. Αφού κάνα κάρα ρόπαλο εδώ στο κεφάλι. Τι να μιλήσει τώρα. Τι να μιλήσει. Όταν μιλάει τώρα αυτό το παιδάκι και λέει είναι ο πρώτο σε οπαδικά μέσα στην πόλη. Τώρα από εκεί μετά τι να μιλήσει τώρα. Τι μπορεί να συνοηθεί. Είναι παιδί, ρε φίλε. Είναι 19 χρονών. Βράζει το αίμα. Ένα ρε Τζόρνταν τώρα και εσένα μην είσαι ένα παοξί. Ο παοξί σου πει ότι είναι παοξί. Εντάξει, βράζει το αίμα του τώρα. Μα τα αυτονόητα εδώ θέλει να κάνει τα αυτονόητα. Βράζει το αίμα του ρε αυτό τώρα. Πάμε. Άμα τον πειράξει την κόμενα, δεν θα σε πειράξει. Άμα πει ότι ο Άρης είναι μικρή ομάδα, μπορεί να έρθει να σου ορμήξει να σε δώσει μια γροθιά σου. Λογικό είναι, ρε. 19 χρονών παιδί είναι. 19 χρονών. Εμεί 19 χρονών δηλαδή ήμασταν φρόνιμοι, ήμασταν ήσυχοι, είχαμε τρόπου. Σε φαντάζομαι 19 χρονών με αυτό το φρύδι. Άσε, τα παιδιά ναι είναι. Μας βρίζουν, τώρα θα μας δίνουν, θέλουν να μας κάνουν. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Καλημέρα. Γεια χαρά. Έλα, φίλε. Ενώ είσαι πρώτα από δεκά. Τι? Πάλι αυτός ο κόβεται. Πάλι κόβεσαι, φίλε. Περίμενε. Πάνε, βρε άνθρωπε.
Πάρε κάπου. Άλλο πάρε ένα άλλο τηλέφωνο. Το τηλέγραφο μας παίρνεις. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Εγώ είμαι ο παδός του Ηρακλή. Ο Ηρακλειδέας. Πάρε μάλλον ο Ηρακλειδέας είναι αυτός. Αυτός που κόβει τη συνέχεια γραμμή του. Έλα φίλε. Κάνει διακοπές. Ναι. Τι διακοπές. Κάνει διακοπές η γραμμή σου, η γραμμή κόβεται. Η γραμμή κάνει διακοπές. Μην αρπάζεσαι ό,τι σου λέμε. Μην είσαι οξύθυμος. Κάτι είπες ότι είσαι στα παιδικά. Κάτι είπα. Όχι εσύ ρε. Ο Τζόρνταν. Καταρχήν μίλα καλά ρε γελίο υποκείμενο. Μίλα σαν άνθρωπος. Έχει γελίο υποκείμενο. Τι να κάτσει, μίλα καλά. Έχει γελίο υποκείμενο, μίλα καλά. Φορτωμένη μαγιά, άνεργη των 300 ευρώ, νεόπτωχε. Τι να συγκρίνουμε, ρε φίλε, τώρα. Ανώμια πράγματα βγήκε εσύ τώρα με πει τι για οπαδικά τώρα. Μίρε, και εσύ σταμάτα. Τρελαίνουμε, ρε, δεν μπορεί να καταλαβαίνω τι είναι. Είναι το iPhone, είσαι καλά. Καλά σε κάνουν, μωρέ. Μωρέ, καλά σε κάνουν. Τζόρνταν δικαιούται να πει για ποιο λόγο. Οτιδήποτε. Ούτω λόγο. Τρία χρόνια σερή ήταν στου δρόμου σχεδόν κάθε εβδομάδα. Έτσι, πάνω από 800 δικαστήρια τελευταία πενταετία είναι με παδούς του Ηρακλή. Ακόμη κι εγώ είχα δικαστήρια. Σεβαστό αυτό ακόμη και, εγώ. Το σέβομαι φυσικά, δεν το συζητάμε. Αλλά αυτό πατεράδες, που κολλάει είναι φίλοι. Πατεράδες, μανάδες, ναι. Παππούδες στον δρόμο. Είναι αυτό, μην το βλέπεις, δεν είναι δεν το αριθμητικό. Μόνο το αριθμητικό είναι. Εξαιτίας αυτού του πανό πήγε να διακοπεί το μάτι σήμερα στη Λιβαδιά, ε. Δηλαδή πόσα παιδιά του ΠΑΟΚ φυλακίστηκαν, ρε φίλε. Δεν τραβήθηκαν. Συγγνώμη λίγο, το πανό τι έλεγε, παιδιά. Αυτό το πράγμα έλεγε. Λοιπόν. Τώρα θα πω μια ιστορία που δεν θέλω να την πω. Σίγουρα αυτό είναι. Λοιπόν, συγγνώμη λίγο, είναι χοντρό αυτό που θα πω. Όχι, να μην το πεις. Θα το πω. Μην το λες. Φυλακίστηκαν πολλοί οπαδοί του ΠΑΟΚ. Όντως. Και πολύ άδικα. Οι περισσότερες, δεν το ξέρω αν ήταν πολύ άδικα. Άδικα. Δεν το ξέρω. Οι περισσότερες φυλακίσεις γίνανε γιατί είχατε κάτι προσωπικά με την αστυνομία. Είχατε χτυπήσει ένα μπάτσο στη θύρα 4. Μέχρι τότε, αν θυμάσαι καλά, είχατε πάρει ένα μυστικό και τον πλακώσατε. Το θυμάσαι. Αν ξέρεις τα οπαδικά. Δεν ξέρω πριν τι. Οπότε που τσακώσαν τους οπαδούς στα σπίτια. Πριν γίνει αυτό, πηγαίνατε με τους μπάτσους παρέα πολλές φορές. Έτσι, δεν είχατε κακές σχέσεις. Και μιλούσατε και κάνατε και ένατε. Μετά από εκείνο το γεγονός, φάγατε μπουκα άδικη για πολλούς. Γιατί ένας, δύο, τρεις την κάνατε την ιστορία. Άδικη για πολλούς. Βέβαια, όταν χτυπήσατε γυναικόπαιδα στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Άρη, εκεί δεν πήγε κανείς φυλακή, ούτε τιμωρήθηκε κανένας. Άστα αυτά. Μην τα πιάνεις αυτά. Εγώ δεν τα πιάνω. Μην τα πιάνεις αυτά. Εγώ ξεστηλώ. Δεν μπορώ να συγκρίνω ανώμια πράγματα. Είναι οργανωμένοι. Ναι. Μπαίνουν σε ένα σύνδεσμο, καπνίζουν τι καπνίζουν, πίνουν τι πίνουν. Θέλουν να μαλώσουν, να κάνουν άλλο. Είναι νέοι άνθρωποι. Τράβηξε πολλά ο κόσμος του Ηρακλή, το καταλαβαίνω. Είναι, αυτό. Άκου, δεν γίνεται σύγκριση όπως τώρα. Εσύ σταμάτα, δεν μπορώ αυτό το πράγμα. Όταν ο άλλος είναι 19 χρονών, 20, 18 και θα βγει, θα βρίσει και θα κάνει μαγιά και θα μιλήσει και θα κάνει. Είναι 19 χρονών. Εσύ όταν είσαι στα 19 χρονών, ρε κανίβαλοι παοξίδες, είχαν ένα κόκαλο εδώ πέρα. Και. Δεν έχουμε 19 χρονών παιδιά εμείς τώρα. Ναι, μόνο εμείς είμαστε 19. Χιλιάδες παιδιά 19. Σήμερα 19 χρονοί δεν τόσο βόδια σαν και εσάς. Να μπαίνουμε στα μαγαζιά, να δέρνουν τον καταστηματάρχη, να παίρνουν τις σούβλες, να μπαίνουν και να. Βγαίνουν στην τηλεόραση και σε βρίζουν. Και μετά το κλείνουν. Αδερφοί σε λένε, αυτά σε κάνουν και το κλείνουν. Τι να κάνουμε, κάθε πάμε εποχή και κάτι κάνουμε. Να πάμε. Λύσαξε. Πριν πάμε στο τελευταίο από κάτι. Παρακαλώ. Αυτό το έχουμε καταγράψει 100 φορές, το έχουμε πει, έχει γίνει θέμα, το είπαν και Αριανοί και Παναθηναϊκοί και Παοξίδες. Ναι, ναι, ναι. Ο Ηρακλής δεν είχε τόσο δυναμική σε κόσμο όταν είχε τις ομαδάρες και στα 80s και στα 90s και έχει αποκτήσει δυναμική κόσμου με την ομάδα στη Δέλτα και στη Γάμα. Ναι, δυναμική. Είναι από την αδικία αυτό είναι γεγονός. Ναι, και λόγω της δυναμικής της αυτόνομης σειράς 10. Αυτό είναι γεγονός. Αυτά. Ναι, πριν τη θύρα 10 υπήρχαν συνδεσμίτες του Ηρακλή. Αν εξαιρέσω τους γαλάζιους που είχαν καλή σχέση, ναι. Και εισχωρήσαν και αυτοί στη θύρα 10 που είναι, ξέρω εγώ, μάχημοι κτλ. Πολλοί σύνδεσμοι του Ηρακλή είχαν καλές σχέσεις με τις διοικήσεις, σπανουδάκηδες, παρεδώσε, ιστορίες. Αυτά κοπήκανε. Ναι, γι' αυτό. Τώρα, άμα και αυτοί χαλάσουνε, δεν ξέρω. Πάντως, μέχρι στιγμής δεν έχει ακουστεί τίποτα. Εντάξει. Χαιρετίσματα στο ίδιο, στο Βαγγέλη. Γεια σου. Ότι σας κάνουν μαγκίτσες εσάς, σας κάνουν. Έλα ρε ρε το πιο κουράκι. Τι μαγκίτσες και κάνουν και κάνουν και το πες και το πες και το ξανά πες και τι το κάνουν. Ο ένας έχει 5.000 κόσμο και ο άλλος έχει 2 εκατομμύρια. Τι μαγκίτσες κάνουν δεν τώρα ξέρω. Ρε μεγάλε. Τι είπε ο Βλάχος λέει, ο Τρούλικ, ότι έχει 300.000 κόσμο στην Αθήνα. Φυσικά. 300.000 κόσμο δεν έχει στη Θεσσαλονίκη. Ρε ραπτό αυτόν τον Ταγαρόβλοχο, πού τον βρήκες ρε. Άντε ρε τώρα. Λέει ο Τρούλικ τώρα. Άντε ρε τώρα. Ταγαρόβλοχος είναι. Στη Θεσσαλονίκη μέσα. Στη Θεσσαλονίκη μέσα, ναι. Ο Άρης, ναι. Στη Θεσσαλονίκη μέσα,
για τα γκάλο που λέει τα έβγαλε μια φορά ο Αγγελιοφόρος τα γκάλο, ναι, ναι. Τους έβγαλε 35%. Στο Γήθιο, επειδή είχα μείνει τρεις ή μισή μέρες έμεινα στην ουσία, πριν τρία χρόνια, αν θυμάμαι καλά, το Γήθιο, ρε φίλε, συγγνώμη, από την Κοκκινίλα πόνεσε το μάτι μου. Δηλαδή. Την πολύ την Κοκκινίλα. Τις... Ναι, Ολυμπιακή. Τώρα αν υπάρχουν ένα-δύο άνθρωποι... Α, μπράβο, περιπτεράς. Πόνεσε το μάτι μου στο Γήθιο και στην γύρω περιοχή. Που την γύρισα, σου λέω πολύ καλά. Μου 3,5 δεν πήγα, ας πούμε, για 2 ώρες. 3,5 μέρες ήμουν εκεί. Πάμε τελευταίο. Ο Θόδωρος Αριανός θα έρθει αύριο. Θα έρθει την άλλη εβδομάδα. Να μιλήσει για το μεγάλο Άρη. Το οπαδικό κίνημα. Το πόσο καθαρό σωματείο είναι ο Άρης. Θα πει πολλά πράγματα. Ότι είναι αγαπημένο σωματείο. Θα τα πει αυτός εδώ. Θα... Θέλατε, Αριανό, πώς θα γίνει. Πάντως, ότι. Και πολύ ωραίο μέρος. Τελευταίος. Πολύ ωραίο μέρος. Καλημέρα, ναι. Όχι, ναι, εγώ είμαι. Ναι, κυρία, εσείς είστε. Ο παδός του μεγάλου ΠΑΟΚ. Ο παδός του ΠΑΟΚ. Δεύτερος ΠΑΟΚ σήμερα. Ναι. Του μεγάλου ΠΑΟΚ. Του μεγάλου ΠΑΟΚ. Γιατί υπάρχει και μικρός ΠΑΟΚ. Όχι, γιατί είπες και το ΠΑΟΚ ο Μάριος και λέω του μεγάλου ΠΑΟΚ. Του μεγάλου ΠΑΟΚ, την καρδιά μας θα χαλάσουμε γι' αυτό τώρα, ρε φίλε. Σωστό. Λοιπόν, καταρχάς πρώτα θέλω να πω κάτι για τους προηγούμενους, για τον Άρη. Σήμερα, επειδή το βλέπα λίγο στην ΕΡΤ, έδειξε στιγμιότυπα. Mm. Στο 0-0 πήρε κόκκινη και πέναλτι καβάλα ανύπαρκτα. Και έτσι ξεκίνησε το 3-0. Α, λοιπόν. Γιατί το άκουσα και από άλλον αυτό. Εγώ δεν έχω δει. Έτσι είναι παλικάρι, αλήθεια. Δεν ήταν πέναλτι. Εντάξει, δείτε το κι εσείς. Τώρα τι να λέμε. Τι, ανατροπή ή χέρι. Τι είναι. Την άλλη Κυριακή θα βρεθεί. Πάει πάρα δοκάρι, γυρνάει στον έναν εξαιρετικό, δεν ξέρω πώς το λένε. Πάει να κάνει προσποίηση, πέφτει μόνος του και δίνει κόκκινη πέναλτι. Ανατροπή. Ναι. Απευθείας κόκκινη. Κόκκινη απευθείας και πέναλτι, ναι. Ρε φίλε. Δεν είναι ο Καλαϊτζίδης να μαλώνει με τον Αρβανιτίδη πως στήσαν το 3-0. Εντάξει, τι, ο Άρης πήγε εκεί να βοηθηθεί από τον Ολυμπιακό, έχει καλές σχέσεις ο Καρυπίδης, θα πάρει και τα σφυρίγματα, είναι ένα Αστόπουλος. Μιλήστε λίγο να τελειώνουμε. Ναι. Λοιπόν, Μάριε, πρώτον για το αγγλικό πρωτάθλημα θέλω να κάνουμε κάτι. Την επόμενη εβδομάδα θα είσαι στο στούντιο. Βέβαια. Εδώ. Βέβαια. Ναι. Πρώτα ο Θεός, ναι. Μέχρι την άλλη εβδομάδα, ρε φίλε, δεν ξέρω τι ξημερώνει. Λογικά ναι, λογικά ναι. Λογικά, ναι. Ωραία. Άμα έχεις χρόνο μέσα στην εβδομάδα, θέλω να μου βγάλεις την καλύτερη δεκάδα της Premier League αυτή τη στιγμή, που πιστεύεις εσύ ότι είναι. Ωραία. Θα βγάλω κι εγώ μία και θα τη συγκρίνουμε. Ενδεκάδα, μία μίξη από όλους τους συλλόγους. Ναι, ναι. Δηλαδή, αν πιστεύω εγώ ότι αριστερό μπακ θα βάλω το Χολέμπας, βάζω το Χολέμπας. Προφανώς, τι. Εγώ τι πιστεύω, ναι. Εσύ τι πιστεύεις, θα βγάλω και εγώ τι πιστεύω να τα συγκρίνουμε. Ωραία, μου επιτρέπεις. Ναι, πες μου. Ούτε εσύ, ούτε εγώ, ουσιαστικά, σε εισαγωγικά, δικαιούμαστε να το κάνουμε. Καλά ρε Μαρέ τώρα εκτός για να... Εκτός κι αν εσύ βλέπεις Premiership 58 ώρες τη βδομάδα. Εγώ βλέπω κάθε εβδομάδα. Βασικά παίζω φανατικά στοίχημα και τα βλέπω όλα τα μάτσα, οπότε βλέπω πάρα πολύ. Ωραία, οκ, εντάξει. Γιατί εγώ δεν βλέπω τώρα τόσο πολύ, επειδή συμβαίνουν και διάφορα άλλα στη ζωή μου. Εγώ τα βλέπω σχεδόν όλα. Α, οκ. Άρα προφανώς, ξέρεις τι, μπορεί και εγώ να αδικήσω πολλούς παίκτες. Πολύ πιθανόν. Αυτό θέλω να σου πω, ναι. Εντάξει, τίποτα άλλο δεν έχετε να κάνετε. Την άλλη εβδομάδα. Ναι. Το άλλο θέμα. Καλό, ωραίο, μ' άρεσε όμως. Μ' άρεσε, πολύ ωραίο. Μπράβο. Δημητάρ Μπερμπάτος. Ναι. Λοιπόν, να κάνω μια ερώτηση. Ο Μπερμπάτος πώς βάζει γκολ κατά κύριο λόγο, δηλαδή ποια είναι η ιδιότητά του για σας? Στο μικρό χώρο. Ωραία. Δηλαδή, όταν έχεις από πίσω, κάποτε είχες, ξέρω εγώ πέρσι ας πούμε, μπα παλιά, τον Φαμπίνιο. Και τώρα έχεις τον Τσίμιροθ και τον Ζαΐρο. Θεωρείτε, ας πούμε, γιατί άκουσα τι λέτε, ότι είναι το ίδιο να σου δίνει σέντρες ο Τσίμιροθ και ο Μακ στα κόρνερ που το κόρνερ δεν υπάρχει, ας πούμε, και το ίδιο να σου δίνει ο Φαμπίνιο και πολύ διαφορετική. Τέλος πάντων... Να κάνω μια ερώτηση. Αυτά τους είπα πρώτα. Να κάνω μια ερώτηση πριν συνεχίσεις. Μια ερώτηση μπορώ να κάνω. Για κάνε. Ωραία. Ο Κλάους είναι ο τρίτος σκόρερ του ΠΑΟΚ όλων των εποχών. Ναι. Με ποια χαφτά έκανε. Ναι, ο Κλάους είναι Έλληνα, ξέρει το ελληνικό πρωτάθλημα, δεν έχει καμία σχέση με τον Αμετάλλο. Δεν με απαντάς. Ο Κλάους είναι ο τρίτος
σκόρερ του ΠΑΟΚ όλων των εποχών. Πόσα χρόνια είσαι στον ΠΑΟΚ, Κλάους? Πώς είναι ο τρίτος. Ο τρίτος σκόρερ όλων των πόσα εποχών. Πόσα χρόνια είσαι στον ΠΑΟΚ? Ο τρίτος σκόρερ. Πόσα είναι? Είναι μετά τον Σαράβη και τον Κούδα. Ε, πόσα χρόνια είναι, δεν μας είπες. Να σου απαντήσω ο Ραφτόπουλε. Ναι. Πόσα γκολ έκανε τον χρόνο ο Κλάους? Πώς είμαι το γυζέκι. Σταμάτα λίγο. Έκανε. Πόσα γκολ έκανε ο Κλάους? Ναι, άκουσε με να σου απαντήσω. Ποιος το φόρτωνε τον Κλάους? Ο Μπέκεμπάουερ. Ποιο! Άμα θέλει να σε κάνω βιντεάκι στο ράδιο, φίλο, τώρα εσύ φώναξε μόνο. Άμα θέλει να μιλήσει. Ρωτάω να μου απαντήσει. Α, να απαντήσω. Παρακαλώ. Να απαντήσω. Ναι. Λοιπόν, θα σου απαντήσω όχι απλά με μια απάντηση, θα σου το δώσω λίγο πιο έξω-έξω. Ωραία. Σήμερα έβλεπα το Everton Swansea. Ναι, το βλέπα. Το βλέπα, ναι, το βλέπα. Ναι. Ωραία. Τα φάουλ που έδωσε ο Γιάχος σήμερα κατά του Μπερμπάτοφ. Είδες δεν γινόταν το Everton Swansea. Α, ούτε με κλωτσιά. Τον καθάρισε. Σωστό. Ναι, ναι, αλλά όπα, όπα, όπα. Και στον Τιντάκο όμως η κάρτα που δίνει στο 36 στον Κίτσου, για φάουλ στον Κίτσου, δεν είναι ποτέ κάρτα. Σύμφωνο. Δεν, αυτά είναι, δεν είναι μόνο μερός, δεν είναι μόνο αντίον του ΠΑΟ. Ναι, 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 κατάλαβα. Η Ελλάδα θέλει, η Ελλάδα, η Ευρώπη, η Ευρώπη. Λάθος, συγγνώμη, το όνομά σου πώς είναι, παλικάρι? Παύλος. Παύλος, έλα ρε Παύλο, δεν μ' άρεσε να μιλάμε τσάβες. Δηλαδή με τα χέρια Παύλο, δεν τα παίζουν οι άλλοι στην Αγγλία. Παύλο, δεν λέω. Αυτό λέω ότι οι βρετανικές ομάδες. Δεν μου απαντήσατε προηγουμένως στο άλλο. Έχουν ένα δεσαβαντάζ στην Ευρώπη. Είπες θα μου απαντήσεις, Μαρία. Δεν τους αφήνουν να παίξουν όπως τον Ισή. Ο Μπερμπάτοφ αν ήταν στον Ολυμπιακό θα τον έβγαζε κόκκινη κάρτα σήμερα. Σταμάτα, λέω. Εγώ λέω πως ναι. Ναι. Εγώ λέω ναι. Με αγωνιά. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Αφήστε το να μιλήσει τον άνθρωπο. Να καταλήξω κάπου. Αν φέρουμε λοιπόν τον LeBron James από το NBA να παίξει στον ΠΑΟΚ ή στον Άρη ή σε μια ομάδα της Ελλάδας στο μπάσκετ. Ναι. Και στην κάθε παραμικρή επαφή τους φυρίζουν φάουλ και βγαίνει fouled out με 6 φάουλ στο πρώτο δεκάλεπτο. Ναι. Δεν σημαίνει ότι ο LeBron James δεν είναι καλός στο μπάσκετ. Σημαίνει ότι απλά έχει μάθει να παίζει διαφορετικά. Ναι. Δηλαδή μισό λεπτό ρε φίλε, μισό. Πολύ νόημα πάντα. Κάνω εγώ μια ερώτηση. Γεια σου Γιώργη Βεντούρη. Εσύ δηλαδή αυτή τη στιγμή από τον Μπερμπάτο. Είσαι καλυμμένος, είσαι ευχαριστημένος. Εγώ ήξερα ότι ο Μπερμπάτοφ δεν θα προσφέρει αυτά που ξέρει, γιατί ήρθε να παίξει ένα πρωτάθλημα στο οποίο διατίθεται με τη σφυρίχτρα στο στόμα. Δεν πειράζει. Άστο διαιτητή. Σαν έχει καλό το ίδιο. Μπράβο. Άρα δηλαδή εσύ του Μπερμπάτοφ δεν του κάνεις καμία κριτική. Ρε φίλε, εγώ θα κάνω κριτική σε ένα παίκτη τον οποίο θα τον αφήνω να παίξει με το αυτό το πράγμα που ξέρει. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Οι θέσεις δηλαδή που παίρνει μέσα στην περιοχή όταν, όταν τον βάλαμε να παίξει κεφάλι. Στο φόρι, οι θέσεις του σου άρεσαν εσένα, έπαιρνε σωστές θέσεις. Όταν στο παραμικρό μου σφυράει φαουλ κατά μου και εγώ μου Μπερμπάτοφ, δεν πρόκειται να εκνευριστώ. Θα εκνευριστώ όχι το πρώτο, όχι τώρα, την πρώτη μέρα που με βάλω να παίξω. Μάλιστα. Καλά. Εντάξει. Λοιπόν, παρακάτω. Τώρα, δεν νομίζω, Παύλο, δεν νομίζω στη Μονακό να αφήνουν στη Γαλλία να πέφτει το ξύλο. Δεν νομίζω. Όταν είσαι στη. Επειδή βλέπω, όπως είπα, Μάρη, όλα τα πρωταθλήματα λόγω στοιχήματος. Ναι, όταν ναι. Είσαι μια ομάδα εκ των Παρί, Μονακό, Λιόν, Μαρσέιγ και παίζει με τις μικρότερες, ναι, αφήνουν πολύ ξύλο. Τα λέμε, φίλε, για χαρά. Ωραίος. Περίμενε. Κι άλλο. Τι μισό λεπτό, τι επιθετικά φάουλ εσύ όταν παίζει ο Μπερμπάτοφ με μικρότερες ομάδες ή με την ΑΕΚ του σφυρίζουν. Κάτσε να ακούσει. Κάτι ανέφερε πριν για τη Σικιά Χαλκιδικής. Ναι. Τι είπε για τη Σικιά Χαλκιδικής? Είπα ότι είχαμε έναν δημοσιογράφο μεγάλο σε ηλικία, τον Καράδαλη, ο οποίος έλεγε ότι ξέρω εγώ στα Μουδανιά, στο τέταρτο δρόμο από τον περιφερειακό, είχε ένα σούπερ μάρκετ. Μουδανιά τώρα. Και αυτός ήταν. Ρε, θα αφήσει να ολοκληρώσω. Για πες. Και αυτός λέει ήταν. Πώς το λένε, Ηρακλειδέας. Στη Σικιά Χαλκιδική, ναι. Ο περιπτεράς του χωριού ήταν Ηρακλειδέας. Παράδειγμα έφερα. Γιατί εσύ, ναι. Τι πρόβλημα είχε. Τυχαία παράδειγμα το είπε, δεν είναι. Α, όχι, γιατί από εκεί είμαι να πούμε και εκεί βαράμε, δεν αστειευόμαστε. Κάνετε κι άλλα εκεί εσείς. Άσε να ξέρουμε εμείς καλύτερα τι κάνουμε. Ναι, λέω εκεί. Εκεί στη Σικιά, ναι. Έχω πάει 2 φορές διακοπές, πέρασα πάρα πολύ. Από για κάτι άλλο. Είναι όλα τα λεφτά. Σε είδα στη Σάρτη φέτος, σε είδα στη Σάρτη εσένα φέτος. Στη Σικιά, ναι. Γίνονται κι άλλα, φίλε. Και πηγαίνουμε, δεν μου και λες... τα μέλια εμείς τα έχουμε Σικιά. Από Σικιά, τα μέλια έχουμε. Από Σικιά είναι ο Σωκράτης ομάδα μας, έτσι. Και η Πάολα, ναι. Και η Πάολα, φίλε, η Πάολα. Έχετε βγάλει μάλαμα και Πάολα, δηλαδή. Και αυτός τώρα παρεξηγήθηκε, ξέρεις γιατί. Κάτι υπονοεί τώρα ότι εγώ είπα, δεν είπα, αλλά αυτό που υπονοεί όντως ισχύει. Σιγά εσύ, ρε. Κατάλαβες τι. Λοιπόν, επίσης κάτι άλλο, να σε πω. Το πνίγει. Ρε, ησύχασε λίγο να σε πω, τώρα τελειώ να κλείσω. Εγώ ήσυχος. Ναι.
παρήγγειλα σήμερα από αυτό το χορηγό σου, να πούμε, ρε, το Deliway. Ναι. Και εντάξει, και μου αργήσανε πάνω από μισή ώρα και φέρανε αυτή την Pepsi δώρο και μακιά του, να πούμε. Δεν του το είχα να το κρατάνε αυτό το σύστημα. Είναι αμερικάνικο, γιατί... Δεν το ξέρω τι μακιά είναι αυτή. Το λόγο καταρχάς στο Deliway που έχουν οι ασουμάθω και 2-3 πράγματα να το πούμε, είναι από την αλυσίδα Subway. Ναι. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Και από εκεί και πέρα αυτό το σύστημα, επειδή έμενα κάποτε εκεί, το έχουν στην Αμερική. Όπα, όπα, όπα! Πού έμενες? Τορόντο. Α, Καναδά. Από τη Σικά πήγες στο Τορόντο. Έχεις πάει σε καμία επιχείρηση του Σπύρου του Παπαθανασάκη? Του, δεν άκουσα. Έχεις πάει σε καμία από τις επιχειρήσεις του Σπύρου του Παπαθανασάκη? Ποιες επιχειρήσεις? Αυτό σε είπα ότι στους Έλληνες ομογενείς ότι θα επενδύσει σε μια φαρμακευτική εταιρεία, μάζεψε λεφτά και τους έπεισε, λέει, ότι είναι καλύτερο από το να τα επενδύσει στον Ηρακλή. Άκου εδώ τι έγινε. Δεν τα ξέρετε αυτά, ρε. Α, το διάλογο πιο πω, ρε. Απατεώνα. Έγινε, για χαρά. Από Σικές, ξέρεις. Έψι δώρο. Από Σικές. Ναι. Ξέρεις. Ήταν Αμερικάνοι και οι Άγγλοι. Λέγε, ξέρεις, από Σικές. Για χαρά, αυτό που λέει. Και μέχρι να πάει. Δεν ξέρει ο κόσμος ποδοσφαίρου, δυστυχώς. Δεν ξέρει. Α, στον κόσμο να κρίνει, να ξέρει εσύ ποδοσφαίρου. Φυσικά να κρίνει. Είχε τελειώσει αυτό που παρήγγειλα. Ναι. Και μου έστειλαν τρία άλλα πράγματα, φίλε. Η αξία βγαίνε τριπλάσια από αυτό που παρήγγειλα. Ναι, λίγο η Pepsi δώρο. Εμένα η Pepsi. Σήμερα πήγα να φάω σε ένα εστιατόριο στο κέντρο. Απέναντι από το Λευκό Πύργο, σε ένα φίλο μου είχε ένα μαγαζί. Και... Πού ρε ζήθω. Όχι, αλλού. Ζήθος δεν είχαν εσείς τώρα. Όχι. Αλλά διαφωνία πέντε, πώς είναι ο Ζήθος. Δίπλα, ναι. Τέλος πάντων, Φαμιλιάνο λέγεται. Και έχει φανταστικό, φανταστική κουζίνα και πίτσα και μαγειρευτό. Και... είναι φανταστικό. Το έχει ένας... Επί της Λεωφόρου Νίκης. Αν είναι αυτός που κατάλαβα, ναι, εγώ αυτό είναι. Δίπλα στο παρκάκι είναι εκεί, στον Τωρέ, δίπλα στον Τωρέ, δίπλα στον Τωρέ. Δίπλα στον Τωρέ. Και ένα καφενείο ωραίο και μαζεύονται κάτι γεροντάρες και τα λοιπά. Α, το κα... Ναι, κατάλαβα, ναι, κάτσε καλά. Και του λέω, δεν υπάρχει καλύτερο εστιατόριο από αυτό τον τελευταίο καιρό, ευχαριστιέμαι. Τρώω κάτι καπνιστές μπριζόλες, οτιδήποτε φάω. Δεν μπορώ να πιω Pepsi. Και... Ζέρο. Τι? Ζέρο πίνεις. Και πάω και πίνω έξω στο περίπτερο Coca-Cola. Coca-Cola, ρε, σου λέει. Όχι, δεν μπορώ να πιω Pepsi. Δεν μπορώ να πιω γουλιά Pepsi. Δεν μπορώ. Είναι άνοστη. Άντε, πάμε. Δεν μ' αρέσει. Τα λέμε. Και αναγκάστηκα να πάρω Coca-Cola. Από το. Πήγε στο περίπτερο έξω και πήρε. Περίπτερο. Πήρε Coca-Cola. Δεν την αντέχω. Λοιπόν, για την Pepsi που λένε, αλλά υπάρχουν μερικοί που γουστάρουν Pepsi. Ναι, βέβαια, παίζει ρόλο. Βέβαια, η Pepsi, η πορτοκαλάδα τη και η λεμονάδα τη είναι πολύ ωραιότερε. Από τη Coca-Cola, τη Fanta. Η Ήβη έχει, νομίζω. Η Ήβη είναι ωραιότερη από τη Fanta. Σε οτιδήποτε άλλο εκτός από την κόλα όμως. Ναι. Αυτό το λέω γευστικά. Σε Δενάπ έχει, νομίζω, η Pepsi. Όχι. Sprite πρέπει να έχει. Η Coca-Cola. Ήβη έχει. Η Pepsi έχει την Ήβη. Το Ήβη και το 7-Up πρέπει να έχει. Το Sprite και το. Το 7-Up τρελαίνομαι. Τη γιαγιά μου ξέρει πώς το έλεγε. 7-Ir. Άκου το μήνυμα εκεί πέρα. Άιντε, πάμε, παιδιά, πάμε, έχουμε και ραδιόφωνο. Χτύπησε μπάγκερ και γλύπτει τη δουλειά. Είναι και γραφείο. Χτύπησε μπάγκερ και γλύπτει τη Τσιμπούρ. Με τόσο χρόνο. Πάει, πάει. Λοιπόν, τα λέμε την άλλη Κυριακή με Αριανό στην παρέα. Για να καυγίζουν και οι Αριανοί, γιατί είναι σκυλιά κακά. Το πρωί λίμπερο και το βράδυ 10-12 και το βράδυ λίμπερο. Και Τετάρτη. Και Τετάρτη πάμε με γιατρό Ηρακλειδέα να δούμε κύπελο Κατερίνη Πιερία. Πιερικό. Εγκυμιακό ρεβάν στο 2-1. Φιλιά, για χαρά. Για. Κολοτερρορίστα.